Κανένα σεβασμό. Κανένα σεβασμό στην τρίτη ηλικία και στην τέταρτη. Κανένα. Η τέταρτη ποια είναι? Η δικιά μου! Είναι αυτή που έχει ξεχάσει να φύγει. Είναι η τέταρτη. Σε λίγο θα ξεκινάμε τι εκπομπέ. Άντε Κώστα. Άντε Κώστα. Όπως λέει ο φίλος μου απέναντι εκεί από την Πουγάτσα. Υπόδειγμα. Υπόδειγμα επαγγελματία. Το υπόδειγμα λοιπόν Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος. Κάτι είπε υπόδειγμα επαγγελματία και κάπως αλλιώς το είπε. Αυτό που λένε και συνέπειας αυτό. Υπόδειγμα επαγγελματισμού και συνέπειας. Πρέπει να είναι πολύ αδερφικός σου φίλος πρέπει να είναι. Τα σέβη μου στον κύριο Χάρη και στην σύζυγό του την Ιωάννα που μας ακούνε εκεί από ένα ζεστό μπουγατσατζίδικο. Άμα δεν δω 10 κουρδάκια και 10 σφαλιατίνια. Πού να τα ψήσει στον δρόμο, τέτοια ώρα ανοίγει ο άνθρωπος. Γιατί, τι. Τέτοια ώρα ανοίγει ο άνθρωπος. Ναι, ρε φίλε, μετά τις 7 αρχίζει και σερβίρει. Σόπα, ρε. Ναι, ρε φίλε, γιατί ό,τι γουστάρει. Α, εκεί πέρα ανατολικά τα μαγαζιά σας ανοίγουν, ξέρω εγώ, μετά τις 7-8. Εγώ μου είπες χθες για ένα ανατολικά έχουμε μαγαζιά. Άσε βρε τώρα, βρε. Πρώτη φορά ακούω σφόλια το τυροπιτοειδή που ανοίγουν μετά τις 7. 7, όχι εγώ ξέρω 5 η ώρα έχει καλή μπουγάτσα. Εντάξει. Εντάξει. Σαν να λες το πατζατζί του ανοίγει το μεσημεράκι. Με εκνευρίζει τώρα, δεν είμαι καλά σήμερα. Θέλω σήμερα, να, το σήμερα. Θέλω να σεβαστείς την ιδιαιτερότητα της ημέρας. Οχ. Α, θες να σου πω γιατί δεν είμαι καλά. Γιατί? Το έμαθα σήμερα το πρωί. Γιατί δεν είμαι καλά. Δεν κοιμήθηκα βασικά καλά. Κοιμήθηκα αργά. Το έμαθα σήμερα το πρωί. Ναι. Τι ήταν χτες το βράδυ? Δεν θα πω ελπίζω κάποιος να πέθανε. Όχι, όχι, όχι. Τι ήταν χτες το βράδυ? Τι ήταν χτες και το βράδυ? Και το έμαθα σήμερα το πρωί. Τι είχε χτες το βράδυ και το έμαθα σήμερα το πρωί? Πανσέλινο. Και βρικό έτσι ελικά άνθρωπος. Με πειράζει. Κάνει και θόρυβο. Με πειράζει αλήθεια. Πάει εκπομπούλα πριν καν αρχίσει. Πάει. Με πειράζει. Σκύψε πάνω το πρόβλημα. Εδώ χθες έβριζε στο Μαουρίσιο να πούμε και τον έδιωξες. Και τώρα σε πειράζει. Μη θυμίσαι ότι χθες να τα δικάσουμε τον Γκαρσία. Και εντάξει, σε απαντούσες και έλεγες Μαουρίσιο, φύγε από τη ζωή μας. Θα πει κανείς. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Χτύψε, ναι, το τηλέφωνο σου χτύπησε χθες το απόγευμα ή σήμερα νωρίς το πρωί? Όχι. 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 Ποιος να σε πάρει? Χθες το απόγευμα χτύπησε που άκου λέει. Χθες το απόγευμα αργά μετά τις 8 με το βράδυ. Ναι. Χτύπησε. Δεν σε πήρε ο Κυριάκος? Ο Μητσοτάκης. Oh, για ένα σχηματισμό. Ναι. Πότε θα τον κάνει, αύριο? Νομίζω και σήμερα. Να ραφτώ. Μπορεί και σήμερα. Απλά σήμερα, εγώ δεν ορκίζομαι σε Ευαγγέλια και σε τέτοια. Θα κάνω καλά, πολιτικό όργο. Ξέρω αυτό, ναι. Ούτε πολιτικό όργο με ενδιαφέρει να κάνω. Καλά, ναι. Εσύ... Δεν ξέρω γιατί ζεις. Πραγματικά. Για να σας κάνω τη ζωή δύσκολη. Μας την έχεις κάνει, πίστεψέ μου. Τα έχεις καταφέρει ήδη. Γράφει όλα στο πρώτη σερόν αυτή. Πρώτη λέει μέχρι πόσα χιλιόμετρα πάει. Ξέρεις ποιος είναι από την πρώτη σερόν? Καραμαλής. Ναι. Εν τω μεταξύ, διαβάσαμε χτες το Σαν Σήμερα για ένα αεροπλάνο που είχε πέσει στη Σάμο. Και η ίδια μέρα πέφτει και άλλο αεροπλάνο. Τυχαίο. Είναι βέβαια, ευτυχώς δεν είχαμε. Βάζει εδώ. Τώρα έπεσε, είναι live αυτό. Live εννοώ. Απάραχη. Α, όχι, να, τώρα. Ναι, ναι, ναι. Oh. Μην αφήσουμε το τηλέφωνο το χέρι όμως. Όχι. Oh. Δεν το είδα αυτό, τώρα το βλέπω. Εν τω μεταξύ το... Θα το διασκεδάσουμε τώρα λίγο γιατί... από ό,τι έμαθα δεν έγινε. Ναι, γι' αυτό. Ελαφρά τραυματισμένος. Γι' αυτό, γι' αυτό. Γι' αυτό θα το διασκεδάσουμε επειδή είναι ελαφρά... Να πούμε τι είμαστε πρώτα απ' όλα. Α, ναι. Ναι, είναι το... Ποιοι είμαστε? Στο Zoo Radio που είμαστε. Όχι, ναι, στο Λίμπερο. Στο αθλητικό Λίμπερο 107,4. Και μιλάει και μια γυναίκα τώρα. Και ζωντανά ακούτε. Αθλητικό Λίμπερο 107,4. Ναι, είναι τρίτη. Τρίτη. Τρίτη 8, όχι. 4 Το λέω το τρίτη για να ανοίξει κάτι συγκεκριμένο, να αρχίσει να ψάχνει. Το έχω ανοίξει, φίλε. Είμαι υπόδειγμα συνέπεια και επαγγελματία. Επιβεβαιώνω το κύριο Χάρη. Λοιπόν, είναι Τρίτη 4 Αυγούστου 2020. Είναι η εκπομπή Φρέντο Κωνσταντίνο με τον Κωνσταντίνο Τσίψιο. Αυτά. Και Κωνσταντίνο Παπαδομολάκη. Ναι. Και τον πολέμιο του Μαουρίσιο. Και θέλει να φάει και το Βιερίνη, από ό,τι ακούω. Ντροπή σου. Εν τω μεταξύ, αυτό που βγήκε. Ναι, θα το πω μετά. Ναι. Θα είμαστε μαζί μέχρι τις 10 η ώρα. Ανοιχτές γραμμές από τώρα νωρίς. Όποιος θέλει να επέμβει, να παρέμβει, να πει την άποψή του για οτιδήποτε. Επί παντός επιστητού. Ναι, θα είμαστε μαζί μέχρι τις 10, όπως και τις επόμενες 3 εβδομάδες. Θα σας κρατάμε εδώ συντροφιά.
Βάλε λίγο χαλί μου τη δίνω όταν δεν έχουμε χαλί. Έχω χαλί. Κρυώνω τα πόδια μου. Δεν έχουμε χαλί. Οπτικά φεδάρα έχω φτιάξει ο φούστη. Φούστη. Τι είπε? Ο φούστη. Έλα τώρα που το έπεσε. Έλα, ναι, καλά. Δεν θα έλεγα ποτέ. Θε να βάλω το replay. Ναι. Θε να βάλω το replay. Βάρ. Δεν έχω replay. Βάρ. Είμαστε Super League 2. Μου ανοίγει τώρα πολλά παραθυράκια όμω που είπε Super League 2. Έκλεισα, μην κολλάει ο υπολογιστή. Άντε. Ήταν προφητικό που. Προφητικό. Υπήρχε κάποια σύνδεση στο ότι γεροντα, καμιά ώρα πριν να ανακοινωθεί το τέλος του Μαουρίσιου στον ΠΑΟΚ, ο Βιερίνια ανέβασε μια φωτογραφία μαζί με τον Μαουρίσιο. Mm. Πολεμάς τώρα, όχι, τους πολεμάει. Τους πολεμάω. Τον Αντζελίνο. Βλέπω τον Αντζελίνο που λέει και ο Συρίγου. Βλέπω το μέλλον. Ναι. Λες να τον κάνει υπουργό το Βιερίνια να φύγει από τον ΠΑΟΚ. Και όλα πιθανά. Εν τω μεταξύ έχω δει όνειρο. Τώρα δεν ξέρω αν ήταν, επειδή διάβαζα για τον ανασχηματισμό χθες το βράδυ. Mm. Μετά είδα όνειρο τρελό. Όνειρο τρελό. Πατυλό. Είδα ρε παιδί μου ότι είμαι παρεάκι μαζί με Κυριάκο Μητσοτάκη, Σακελαροπούλου και Τσίπρα. Ναι. Και είμαστε μαζί στο Μέγαρο Μαξίμου. Αυτό το παρεάκι είναι. Ναι, είμαστε μαζί στο Μέγαρο Μαξίμου σε πολύ χαλαρή διάθεση. Με τον Κυριάκο Μητσοτάκη κάνουμε απίστευτο χαβαλέ. Πειράζουμε όλους τους άλλους. Φαντάζομαι. Αυτό το χαβαλέ που κάνει μπροστά στις κάμερες το ανάλογο. Ναι, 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 ναι. Κάτι τέτοιο. Ναι, φαντάζομαι το. Σε λίγο πιο off camera. Και έχουμε παραγγείλει και πίτσες και είμαστε πολύ. Πίτσες πήρατε από το μαγαζί του Σαμαρά που είχε. Που είχε με τον Γιωργάκη Παπανδρέου παλιά. Ναι, ναι, ναι. Που δούλευε, ξέρω. Ναι, ναι. Πολύ ωραίο όνειρο. Και μιλούσαμε με τον κύριο Ανασηματισμό. Και ο... θα υπήρχε και φαγή. Ναι, και ο Κυριάκος Μητσοτάκης έπαιρνε τηλέφωνα και μιλούσε με υπουργούς. Η Σακελαροπούλου τον γκρίνιαζε γιατί την γύρισε πίσω από διακοπές για να ορκίσει τους νέους υπουργούς. Και είχαμε τέτοιο χαβάλι. Πολύ ωραία περάσαμε. Δεν είμαι καλά. Περιστέρα ήταν. Εν τω μεταξύ μου κάτσε πολύ βαριά. Ποια? Όχι λουκανόπιτα. Η βιταμίνη που πήρα. Πολύ βαριά, φίλε. Πολύ βαριά βιταμίνη. Ναι, ναι, νιώθω ότι δηλαδή, κάτσε, δεν ξέρω. Ότι είναι εδώ και κατεβαίνει. Ναι, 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 αυτό, ναι. Αυτό είναι επειδή έχει. Πώς το λένε, βιταμίνη C και πορτοκάλι. Ναι. Αυτό σε σκίζει, εντάξει. Ναι. Και φαίνεται και λουκανόπιτα. Λουκανόπιτα, φίλε, πολύ ωραία. Βλέπω τη μισή που μπαίνει να την κάνω μόνος μου. Να έχω ανοιχτή δύο εδώ να περνά. Λοιπόν, άνοιξε παραθυράκια, αλλά τα κρατάω στην άκρη ναι, του θεσπέσιου μυαλού μου. Ναι, ναι. Μυαλό. Αυτό που είπε για το Βιερίνια, για τον ανασχηματισμό. Για τον ανασχηματισμό. Λες ρε παιδί μου, εγώ λέω να κατέβει και αυτός ο υποψήφιος να, να μην βγει πανηγυρικά και να επιστρέψει μετά στον ΠΑΟΚ πάλι. Εγώ το βλέπω τυχαία αναφορά για τέτοιο. Τυχαίες αναφορές. Για ευρωβουλευτή τον κόβω. Α, για ευρωβουλευτή. Mm. Μόνο αυτό δεν έχει κάνει. Λοιπόν, είναι η 207η μέρα του έτους. Ανατολή ηλίου στις 6 και 29. Δύση ηλίου στις 8 και 32. Α, γιορτάζουν αρκετοί παίχτες σήμερα. Θέλω να μου θυμίσεις κάποιους. Γιορτάζει ο Μαξιμιλιανός. Α, ο Αλέγκρι γιορτάζει. Φυσικά. Έτσι, ναι. Άλλος. Κι άλλος, μου έρχονται κάτι. Ο Λόπες, αργεν... ο Λόπες, μπράβο. Ο Ροντρίγκες. Μάξι Ροντρίγκες. Ναι, ο Φόρεμα. Μάξι Φόρεμα και Μίνι Φόρεμα που λένε. Μάξι χωρίς αμάξι. Είναι η ημέρα της ακτοφυλακής στις ΗΠΑ μετά την ημέρα του καρπουζιού χτες. Φυλάξουμε και καμιά παραλία. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία λοιπόν είναι τον Ενεφέσο Αγίων Επτά Παίδων. Είναι αυτή που είναι επιθυβάς. Είναι Επτά επιθυβάς. Αυτή τώρα είναι η Ενεφέσο. Έπαιζε Έφεσο Στίβα, ντέρμι. Μήπως επειδή περιμένουν την έφεση μετά την έφεση. Με το ΚΑΣ, ναι. Μπορεί να ήταν τον Ενεφέσο στο ΚΑΣ Αγίων Επταπέδων. Ναι. Θα μπορούσε. Άνετα. Είναι των μαρτύρων. Καλά περνάτε εσείς οι 7 μετά τις 7, πάρτε το τώρα. Είναι των μαρτύρων Θαθουήλ. Μήπως λέει Σασουήλ, απλά είναι Ισπανός. Δεν ξέρω. Πολύ, πολύ θήτα. Θαθουήλ. Και η Θαθουήλ δηλαδή δεν ψήνονται. Και η Ιάς, η Ιάς, η Ανδράς, η Ιάς, γιορτάζει, είναι του Οσίου Ιωάννου του Νέου, πώς λέμε, Πανιόνιος, νέος Πανιόνιος, αυτός έχει είναι... αλλάξει αφημείο νέο, ο Ιωάννης. Είναι νέος. Ποιος και τι χρωστούσε, πόσα αργύρια χρωστούσε και έχει κάνει, και είναι νέος Ιωάννης.
Στην Καθολική Όχι, Εκκλησία. Είναι τέτοιο, είναι επειδή τουρκοκρατία ήταν ο Ιωάννη και τώρα έγινε νέο Ιωάννη. Όπω λέμε, νέα Καλλικράτεια. Ναι, τα χαιρετίσματα στη Νέα Καλλικράτεια. Στην Καθολική Εκκλησία είναι του Αγίου Σίθνη. Πολύ θύτα. Ούτε Σίθνη δηλαδή. Όχι, Σίθνη. Που πα στο Σίθνη. Προστάτη των λυσασμένων. Στην Αυστραλία. Αυστραλία. Προστάτη των λυσασμένων σκυλιών. Είναι ο Άγιος Σίθνη. Δηλαδή, άμα δεις ένα λυσασμένο σκύλο στον δρόμο, μα τον Άγιο Σίθνη! Και θα ηρεμήσει. Και είναι του Αγίου Ιωάννου του Βαπτιστή. Χθες ήταν Σαλόμη. Περίμενε τώρα. Θέλει λίγο προσοχή τώρα. Oh. Θέλει λίγο προσοχή. Πώς θα το διαχειριστούμε. Πάντα το διαχειριζόμαστε, νομίζω. Πάντα, πάντα. Νομίζω, η λέξη προσοχή είναι η δεύτερη λέξη αυτής της εκπομπής. Αυτό είναι Θεσσαλονίκη, νομίζω. Ναι, όχι. Κορονοϊός. Πού είναι ο κόλπος, πού πέφτει. Κορονοϊός κόλπος. Λοιπόν, είναι το Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή Μαρία Βιανή. Ένα πράγμα αυτό το λέει, δεν έχει κόμμα, δεν αλλάζει τίποτα. Είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Βαπτιστής Μαρία Βιανή. Έχω ένα σχόλιο, αλλά δεν θα το κάνω. Ούτε εγώ. Καταλάβατε όλοι. Γάλλος ιερωμένος ήταν αυτός τώρα. Μεγαλώνει το σχολείο μου. Και μεγαλώνει και δυσανασχετεί όπως είναι γνωστό σε τέτοια θέματα που πάω μαλάκι. Λοιπόν, εκπομπή είναι friendly, είπαμε. Τι είναι? Friendly. Εσύ είσαι friendly, εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι hatedly. 1963. Να και αυτή χαλά. Πού είναι οι πίτσες? Ζωτάκης λέει δεν μπορούμε μετά, να μετά, μετά, να, αυτά φορούσε, μετά πήγα εγώ. Α, ναι. Αυτό το δανεικό το σακάκι, ρε παιδί μου. Ρε Μητσοτάκη, βάρε κανένα. Εκείνο το μπλε το ωραίο αυτό που έχει. Πρέπει να είναι από νεκρό. Το navy blue. Το navy blue. Ωραίο είναι εκείνο. Ναι. Πολύ ωραίο. Νέα Δημοκρατία αυτή ήταν. Καλό και αυτό. Λοιπόν, το 1963 ο καλόγερος Ντόμ Περινιόν κατασκευάζει την πρώτη σαμπάνια. Α, αυτό θα έλεγα. Σε μοναστήρι. Στο Βατοπέδι. Βενεδικτίνων. Στο Οτβιγέ της Καμπανίας. Βενεδικτίνων. Benedictin Monks. Αλήθεια. Απίστευτο. Γι' αυτό τραγουδάνε πιο ζωηρά τώρα. Ναι, αναθάρισα. Αυτό, επειδή έχουν τις σαμπάνιες. Ο καλόγερος λοιπόν Ντόμ Περινιόν. Δεν το ξέρα. Και είναι και ωραία φάτσα. Φαίνεται λίγο έτσι. Αλλά νιάρης, τα πίνει τα κρασάκια του. 1865 ο ύμνος εις την ελευθερία του Διονύσιου Σολομού καθιερώνεται ως εθνικός ύμνος της Ελλάδας σαν σήμερα. Α, που ξέρεις τον Σολομό. Όλο όχι. Ναι, ξέρεις όμως. Την πρώτη ήταν και αυτό. Αυτό που ξέρουν όλοι. Δεν σ' αρέσει όταν το ακούς πολύ πολύ. Αδιάφορος. Έως βαρετό. Όχι γενικά ρε παιδί. Εντάξει. Δεν νιώθεις τίποτα. Στιχουργικά είναι καλό. Όχι, άσε τους. Δεν, έτσι, δεν, τίποτα. Δεν. Όχι. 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 Δεν έχω. Προτιμώ κύριο Ρέμο, κύριο Βέρτη. Δεν έχω τέτοια. Τα μουσικά ακούμε ακούσματα είναι άλλα. Σταν. Ναι. Όχι, τώρα θα. Πλάκα κάνουμε για το Σταν, έτσι. Αυτό σε πείραξε. Το τι είπε σε Φλόρο και αδερφή τον Γκαρσία δεν σε πείραξε. Άσε ρε τώρα. Και ξέρεις όσο περνάνε οι μέρες θα το πιστεύει ο κόσμος. Κάτσε, θα δεις όταν λείπεις θα γίνει. Μπορώ να τον βγάλω και εδώ τηλεφωνικά. Τώρα που λείπει, ας τα πούμε οι δυο μας Πάμπλο, γιατί ο άλλος θα έχει στον τάκο. Ο πολέμιος, ξέρω, ναι. Το 1936 ο Ιωάννης Μεταξάς επιβάλλει δικτατορία στην Ελλάδα. Που θα ο Ιωάννης Μεταξάς και η δικτατορία. Νιώθεις έτσι κάτι. Που θα μείνει στην ιστορία ως καθεστώς της 4ης Αυγούστου. Έκανε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα ο Ιωάννης Μεταξάς. 4ης πόσο Αυγούστου. Της 4ης Αυγούστου. Πώς. Τρίτη είναι σήμερα όμως. Γιατί γιορτάζουμε σήμερα. Τετάρτης, Πέμπτη, αφού 5 δηλαδή του μηνός. Ναι, αύριο. Ναι, αύριο. Το 1960, έπειτα από παρέμβαση της ελληνικής πρεσβείας στο Παρίσι, απαλήφονται από γνωστό γαλλικό λεξικό οι ερμηνείες του λήματος Γκρέκ, Έλληνας, ως απατεώνας, λοποδίτης και παλιάνθρωπος. Ναι, ήταν γενικά. Ναι. Είχαμε ωραίο όνομα. Ενώ τώρα. Το 1984 ο Δημήτρης Θανόπουλος κατακτά το αργυρό μετάλλιο στην κατηγορία 82 κιλών της ελληνορωμαϊκής πάλης στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1984. Του. Ναι. Του. Το 84. Ναι. Είναι του. Του. Α. Του. Περίμενε. 84. Μεξικό. Όχι.
Ατλάντα ήταν το 96. Το 92 ήταν Σεούλ, νομίζω. Δεν ζούσα. Σεούλ ήταν το 92. Το 88 δεν θυμάμαι. Το 84 ήταν στο Λος Άντζελες. Στην ίδια διοργάνωση ο Μπάμπης Χολίδης κατακτά το χάλκινο μετάλλιο στην κατηγορία των 57 κιλών. Χολίδη δεν έχουμε βάλει. Τραγουδιστή. 1992 η Μόρφο Δροσίδου. Μόρφο. Από το Ευμορφίλ. Ναι, η Μόρφο Δροσίδου κατακτά το χάλκινο μετάλλιο στο Ταϊκβοντό στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Βαρκελόνης το 92. Ναι. Βαρκελόνη λοιπόν και όχι Σεούλ, άσχετε. Πότε ήταν Σεούλ, το 2000. Τι λες, ποια Σεούλ 2000. Τι ήταν το 2000. Το Σίδνεϊ. Η Σεούλ πότε ήταν. Η Σεούλ πρέπει να ήταν το 88. Φου, καλά το 88 εγώ. Σεούλ πρέπει να ήταν το 88, φίλε. Ούτε προετοιμαζόμουν εγώ το 88 για να έρθω. Λοιπόν, γεννήσεις το 1792. Βλακία θα πεις τώρα. Το 1792 γεννιέται ο Πέρσι Σέλεϊ. Και το 99 βγήκε ο Πέρσι Σέλεϊ. Άγγλος ρομαντικός ποιητής. Έχει γράψει τον Προμηθέα τον Λιόμενο. 1821 Λουί Βιτόν. Γάλλος επιχειρηματίας, ιδρυτής της ομώνυμης εταιρείας ειδών ταξιδίου και γυναικείων αξισουάρ. Είχες ποτέ τσάντα Louis Vuitton? Όχι, δεν είμαι λάτρης. Έχω φίλο, κολλητό, ο οποίος έχει σχεδόν τα πάντα από Louis Vuitton. Μόνο προφυλακτικό Louis Vuitton δεν έχει. Δηλαδή πορτοφόλ... Γιατί θα αναγκάζει να το πετάξει. Ναι, πορτοφολάκι, τσάντα πολύ... Μέχρι και στον υπολογιστή του έχει background. Oh. Ναι, το σήμα της Louis Vuitton. Έχεις τέτοιο φίλο εσύ? Περίεργο. Ναι, γιατί? Είμαι εικονοπάτη μαζί. Όχι. Α. Αμουλιανή. Ναι. Αμουλιανή πάει και έχει Λουιβιτόν. Δηλαδή δεν το επιτέθηκε κανένα να του πει δεν μπορώ να το βλέπω αυτό το πράγμα. Είναι καλός παίχτης όμως. Πάει στις προπονήσεις. Στις προπονήσεις πηγαίνει αυτός. Τώρα γιατί κάνεις πόντες για άτομα τα οποία δεν πάνε προπονήσεις? Έγκαιρα τουλάχιστον. Τον έφαγε, εσύ τον έφαγες. Εγώ? Εσύ, ναι, χθες, εσύ. Πες ότι τον έβριζα κιόλας. Εκτός από αυτό. Εγώ ή εσύ που έβαζες κάτι για μπαλάκια του τένις? Α, για άλλο ήταν. Α, για ήταν γι' αυτό με τη Louis Vuitton. Τα μπαλάκια του τένις. Αυτός πάει προπονήσεις. Αυτός πάει προπονήσεις, ναι. Αυτός έχει ελπίδα να παίξει κάποια στιγμή, θα το κάνεις και αυτό να... Όχι, σερβιτόρος. Λοιπόν, το 1900 πάμε στο θανάτη τίδι. Γεννής τέλειωσα. Όχι, δεν τέλειωσα. 1901 γεννιέται ο Louis Armstrong. Ναι. Ήταν αυτός. Ο Louis. Ναι, αυτός σε πείραξε. Το μουσικός, ο μαύρος δεν ήταν. Πού το ξέρεις ρε φίλε? Το 1901 γεννήθηκε. Πέθανε το 1971. Πού στο διάολο το ξέρεις? Από τους πιο διάσημους. Εγώ νόμιζα να θα πεις αστροναύτης. Εγώ θα έλεγα αστροναύτης. Όχι. Ναι. Ο Άμστρονγκ που πάτησε στη Σελήνη και αυτά. Ο Λουίς Αμερικανός τρομπετίστας από τις σημαντικότερες μορφές της τζαζ. Με εντυπωσίασες τώρα, αλήθεια. Ανέβηκες ένα level. Ήσουν στο 0, πήγες στο 1. Μάλιστα το 1804. Τρέμω μερικές φορές όταν διαβάζει ονόματα. Θα πει καμιά μέρα ο Ιούλιος Βέρν και πω εγώ. Όχι, αφού είναι Αύγουστος, πώς θα πω ο Ιούλιος Βέρν? Ξεφερληθείτε. Πες Μάρκο. Λοιπόν. Ναι, Κωστή. Το 1875. Αυτό γιατί το λες Γρηγόρη? Γιατί με λες Γρηγόρη? Κωστή. Ναι, πού κολλάει το Κωστή και απαντάς Γρηγόρη? 90-90-90. Α! Δεν την έχει κάνει συνδέσει τόσο καιρό. Όχι! Το μυαλό μου πήγαινε στον Αρναούτογλου και λέω, γιατί με λέει Γρηγόρη Αρναούτογλου? Με ποιον Κωστή έκανε εκπομπή ο Γρηγόρης? Είναι πολύ καλός φίλος ο Αρναούτογλου. Πολύ, τον αγαπάω. Με ποιον Κωστή έκανε ο Γρηγόρης? Αρναούτογλου. Έκανε με κανένα Κωστή. Αυτό δεν μπορώ να θυμηθώ. Έκανε με άτομα εκπομπή ο Αρναούτογλου? Δεν έκανε. Πάνω από τα ρόβα έκανε. Του ανέχεται. Τον ανέχονται. Αυτό ήθελα να πω, είναι καλό φίλο γι' αυτό. Πολύ καλό. Α, έχει να πει και για τον Γρηγόρη τώρα. Ε, ότι δεν είναι καλό συνεργασία του και αυτά. Εγώ δεν είπα τίποτα. Εσύ το είπε. Εγώ δεν είπα τίποτα. Επιτίθεσαι και στον Γρηγόρη Αρναούτογλου. Γιατί βρίσκεται το φίλο τώρα που παίζει παλιά μάνα. Επιτίθεσαι και στον Γρηγόρη Αρναούτογλου. Είσαι μεγάλο φίδι να ξέρει. Άντε να φύγει διακοπέ λίγο να ησυχάσει ο κόσμο γιατί του κράζει όλου. Α, μου το είπε και ο διευθυντή αυτό. Τι? Ότι κράζει πολύ κόσμο. Τώρα έβγαλε και. Η φαντασία της Disney. Λοιπόν, το 1990 πεθαίνει ο Έτορε Μαζεράτη, Ιταλός επιχειρηματίας, μαζί με τα τέσσερα αδέρφια του ίδρυσαν την αυτοκίνητο βιομηχανία που φέρει το επώνυμό τους.
Το 1900. Το έτορε. Τι αυτοκίνητο έχει, έτορε. Έτορε 1600. Καλό. Το 1991 ο Νικηφόρος Βρετάκος, Έλληνα σπίτι. Ναι. Αυτά. Ωραία. Άντε. Αχ, το χεράκι. Φύγαμε. Αχ, το χεράκι. Λοιπόν, ας ανοίξω τα υπόλοιπα γιατί δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Να πούμε ότι μας ακούτε ζωντανά. Στέλνετε FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54222. Καλείτε 2310-287-888. Επικαιρότητα, λίγα πράγματα με εξαίρεση την πτώση του. Μονοέλικου. Μονοκινητήριο. Μονοέλικου, φαντάζει ένα. Και πηγαίνει μόνο δεξιά. Χειροκίνητο κιόλα. Με μανιβέλα από μέσα. Αυτό που έκανε δεν είναι μανιβέλα, αυτό είναι τέντα. Δεν μπορούσα πιο γρήγορα. Πονάει το χέρι μου πάρα πολύ. Το παλικάρι αυτό είναι από Αλεξανδρούπολη. Α, έμαθε ρεπορτάζ. Ναι, ναι. Είναι από Αλεξανδρούπολη. Αυτό έγινε στην πρώτη σέρων. Έτσι. Ναι. Ξεκίνησε να πετάει αυτό από την Αλεξανδρούπολη. Έχω πιθανό παρασκήνιο της πτώσης του αεροπλάνου. Πέρασε πάνω από την πρώτη σέρων. Αυτός είναι από το διπλανό χωριό, από το Ροδολίβο Σέρων. Πρόσχετα πεις. Είναι από το Ροδολίβο Σέρων αυτός. Πέρασε πάνω από την πρώτη σέρων, στην οποία πρώτη σέρων, 30-40 μέτρα απόσταση από το σημείο που έπεσε το αεροπλάνο, δουλεύει η μαμά του. Δηλαδή πως πάει ένα παιδάκι και κάνει ποδήλατο και πέφτει και βγαίνει η μαμά του από το μαγαζί, αχ παιδάκι μου να τον σηκώσει. Και σηκώνεται και αυτός ξέρω εγώ και λέει καλά είμαι, καλά είμαι. Και κάνει έτσι ξέρω. Εμένα αυτή η εικόνα μου ήρθε ρε φίλε. Δηλαδή από τα πρώτα άτομα λέει που έτρεξαν κοντά του, εκτός από τους πρώτους εκεί πέρα, ήταν η μαμά του. Βγήκε από το μαγαζί ας πούμε και... Την κάντε μια κι αυτή. Δεν ξέρω αν ήταν ήδη έξω από το μαγαζί η μαμά του για να τον διέλα. Μαμά, θα περάσω στις 9.30 με το αεροπλάνο. Θα σου κάνω σινιάλο. Και λίγο με το σινιάλο λίγο το χάσε ρε παιδί μου. Ή πήγε πολύ κοντά για να την δει και έπεσε. Δεν ξέρω. Τώρα αυτό είναι... Δεν είναι πολύ κουφό. Να πέφτει το αεροπλάνο. Έχει ξεκινήσει από την Αλεξανδρούπολη. Και πέφτει ρε φίλε 30 μέτρα από εκεί που δουλεύει η μαμά του. Μπορεί να ήταν κατέβανε σε τόσο. Αυτό. Έκανα φαγητά. Ναι. Δεν θα κάτσω. Θα είμαι, ξέρω εγώ, θα περάσω. Βιάζομαι, ναι. Πέτα το να το πιάσω. Ξέρω εγώ, πώς είναι από τον πρώτο. Θα σε κάνω να πάνε λίγο πριν φτάσω. Ναι. Δεν ξέρω. Περίεργο. Εντάξει, είπαμε το διασκεδάζουμε επειδή γιατί όλα καλά. Ζημιές, μόνο, όλα εντάξει, καλά, γι' αυτό δεν θα λέγαμε αυτές. Ηλικές ζημιές. Μόνο μια οικοδομή την πλήρωσε λίγο εκεί στη γωνία. Και αυτή την πλήρωσε. Εντάξει, ένα μπαλκόνι νομίζω έπεσε λίγο. Αυτό εντάξει, φτιάχνουμε αυτό. Και το αεροπλάνο. Διαβάζω εδώ στην φούρκα της Χαλκιδικής. Τα χέρια ήρθαν λουόμενοι με έναν ιδιοκτήτη βάρκας φούρκα. Το μεσημέρι της Δευτέρας. Ναι. Μαλώσαν για μια βάρκα. Σύμφωνα με αυτό που τη μάρτυρε, ο ιδιοκτήτης της βάρκας μαζί με τον μπαμπά του, αφού προσέγγισε την ακτή με το σκάφος μετά από ερασιτεχνική αλεία, ζήτησε από τους λουόμενους να φύγουν από το σημείο και να απομακρύνουν τα σταθεμένα τους οχήματα διότι εμπόδιζαν την ανέλκυση της βάρκας. Και έγινε κουτρούλιο γάμος, όπως καταλαβαίνεις. Εγώ έχω μια έρευνα την οποία θα την κρατήσω για μετά το διάλειμμα. Ωραία. Γιατί θα πάμε σε πρωτοσέλιδα. Να πούμε ότι έχουμε παιχνιδάκι σήμερα. Τι έχουμε? Έχουμε παιχνίδι. Έχουμε Bradford Fulham. Είναι νομίζω ο τελικός της Championship. Ο πρώτος τελικός τώρα είναι διπλά τα μάτς. Έχω μπερδευτεί με αυτό να σου πω την αλήθεια. Αυτοί οι άκλοι ρε φίλε δεν σταματάνε ποτέ να παίζουν. Έχω παίξει μια 30 παιχνίδια, εγώ νομίζω ότι τελείωσε. Νομίζω ότι παίζουν κάθε μέρα. Έλα, τι ώρα θα μαζευτούμε σήμερα για μπάλα. Αυτό. Έχω μια είδηση. Ναι. Ένα μυστήριο με πακέτα σπόρων τα οποία τα λαμβάνουν άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Το διάβασε. Διάβασα μόνο τον τίτλο όμως. Όπως κάνουμε στους Έλληνες όλα νομίζω. Δεν εντρίφησα στο θέμα. Έχει ένα ενδιαφέρον να το δούμε. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο αυτό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί ό,τι site ανοίγω βλέπω το Μητσοτάκη μπροστά μου. Επειδή τον είδα στον ήρωα μου. Είναι στροφή κάνεις μου φαίνεται. Σιγά σιγά. Όχι, τον είδα στον ήρωα μου. Πολύ Μητσοτάκη αναφέρεις. Δεν είμαι αποθεώνης όμως. Που δικαιώνομαι για τον ανασχηματισμό που είπα την εβδομάδα πριν το 15 Αύγουστο. Αυτά τα είπα κατά λέξεις τώρα, χωρίς πλάκα. Είπα ότι την εβδομάδα. Εντάξει, όταν μας έλεγες θα πάρουμε και την πόλη, να πούμε κάτι τέτοια έλεγες. Θα γίνει και αυτό. Κάποια στιγμή. Ποια αλλά την κάνουμε. Πολύ αργότερα. Ποια πόλη? Ξέρω, μπορεί να πάρουμε την Αλικαρνασσό, μπορεί να πάρουμε το Τόκιο. Πάμε να πάρουμε το Τόκιο. Γιατί λέμε να πάρουμε την Κωνσταντινούπολη και δεν λέμε πάμε να πάρουμε το Τόκιο. Θα βάζουμε ένα τραγουδάκι η Ζωζεφίν μετά. Ναι. Ναι. Έχουμε βλέψει και για το Πεκίνο.
Τόσο, ναι, ή δεν είχε φτάσει ο Μεγαλέξανδρος, μέχρι την Κίνα έφτασε. Μέχρι την αρχή, ρε παιδί. Α, στα περιχωρά. Δεν έφτασε στην Κίνα. Έφτασε μέχρι την Κίνα. Σε αυτό δουλειά. Όχι, βασικά έπιασε και Κίνα, γιατί λέει σε μερικά χωριά έξω από την Κίνα χορεύουν τέτοιο, χορεύουν χορούς ελληνικούς. Πίνουν τρώνε και χαλβά. Ναι. Στην καθαρά Δευτέρα. Φαντάζεσαι, ταραμά χαλβά στην Κίνα. Μέχρι και οι χαρταετοί και οι Κινέζοι θα πέφτουν κατευθείαν. Δεν έχουν και πολύ πολύ. Ο Θεό. Τα κόβεται ο σπάγκος. Κινέζικος είναι. Πάρτε το ρατσιστικό σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Επανερχόμαστε με εφημερίδες. Με τα νέα του αναπτύσσεω. Άνοιξε το αυτό να δουλεύει. Θα σου... Ναι, να το ανοίξω. Ναι, θα το ανοίξω. Το βάλω στους 19 βαθμούς. Όχι, στους 24 θα το βάλω. Πίτσα. Πίτσα. Λοιπόν, ερχόμαστε με εφημερίδες. Μπορεί και να μην έρθουμε και καθόλου. Αν ακούσετε μουσική, ξέρω εγώ, ή να ακούσετε καμιά επανάληψη. Και θα κάνουμε συζήτηση σήμερα, εκτός από αυτά τις ειδήσεις που έχεις, για το θέμα Μαουρίσιο. Και κάτι πήρε το αυτί μου ότι ο Άρης έχει πάρει δύο ακραία μπακ. Πήρε το Χρυσάφι, πώς λέγεται. Χαντισαφί και. Χρυσάφι. Ναι. Και το Χρυσάφι και το Βαλάντι. Ναι. Και ποιον άλλον πήρε. Ακόμα ένα μπακ, ναι. Ο Χατζη... το Σάκητς. Αυτόν. Έχω μάθει ότι και οι δύο είναι επιθετικογενείς. Θα πες μπάλα Λίβερπουλ. Ναι, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό όμως από αυτό που είδαμε πέρσι. Γιατί και ο Κόρχοτ και ο Σούντγκρεν. Θα παίζει 4-3-3 φέτος. Α, θα αλλάξει σύστημα. Ναι, 4-3-3. Α, θα αλλάξει και ο Ένικ σύστημα. Μην αλλάξει ο Ένικ. Όχι, εντάξει, όχι. Ωραία, πάμε σε διαφημίσεις. Φύγαμε. Άντε. Έλα. Ναι, εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Έχω, πρέπει να διαβάσουμε εδώ την έρευνα. Επίσης, τίθεται ένα θέμα, ένα ζήτημα για την εκπομπή. Ξανθές με λαχνές κοκκινομάλες. Νομίζω τώρα που είμαστε τρίωρο πρέπει να απαντήσει ο κόσμος. Και όσοι απαντήσουν κοκκινομάλες, ας στείλουν και λίγο έτσι περισσότερες προφορές να κράζουμε λίγο ολόκληρη εκπομπή. Κοκκινομάλες δεν υπάρχουν. Αλήθεια είναι αυτό. Πάμε, μπράβο. Επιτέλους συμφωνούμε και σε κάτι. Κοκκινομάλες δεν. Εκτός ότι... ή να το πω αλλιώς, κοκκινομάλες δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Δυστυχώς υπάρχουν. Εσύ είσαι το πας ακραία τώρα. Θα βγει κάποιος δηλαδή και θα πει. Δεν ξέρω πολύ. Όπως και το κοντό μαλλί μου τη δίνει πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο. Πώς και έτσι. Πώς και συμφωνούμε. Τελικά μου αρέσει το κοντό μαλλί και οι κοκκινομάλες. Για να διαφωνήσουμε. Ναι, δεν. Δεν. Έχω τώρα να αναλύσουμε το θέμα που. Με τους σπόρους. Ναι. Ναι, για ρίχτω. Για να πάμε μετά στις εφημερίδες. Α, Χαρδαβέλας θα βγει στον αέρα. Ναι. Πού είναι ο Χαρδαβέλας? Σε καμιά παραλία τώρα θα πίνει κανένα τσίπουρο, να ξέρεις. Τώρα. Τέτοια ώρα δεν έχει βγει καφέ. Τίποτα. Τσίπουρο, δεν. Τίποτα. Κάτσε. Θα ακουστεί τι θα γίνει, άντε. Δώσ' το. Τουρουρουρουρουρου. Το έκανα εγώ για πιο σίγουρο. Το έκανε λε και είναι καμιά θεία από το χωριό και. Και φωνάζει το σκύλο. Εδώ. Λοιπόν, να πω ότι υπάρχει ένα θέμα, ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Ναι. Παγκόσμιο. Ένα μυστήριο. Παγκόσμιο. Ναι, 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 ναι. Ναι. Εγώ νόμιζα εδώ στην Ελλάδα είναι. Πακέτα σπόρων σε όλο τον κόσμο, σε αρκετές χώρες του κόσμου μάλλον, φτάνουν ταχυδρομικά σε απλούς πολίτες. Χωρίς να έχει γίνει κάποια παραγγελία, με το Υπουργείο Γεωργίας των ΗΠΑ να ζητά μάλιστα από τους Αμερικανούς να μην φυτέψουν αυτούς τους σπόρους. Μπορεί να βγει, ας πούμε, ο διάολος. Γιατί, ναι. Το φαινόμενο έχει αναφερθεί ήδη σε περισσότερες από 10 πολιτείες και σε περισσότερες από 30 χώρες. Κάποιοι... Αποστολέας υπάρχει. Όχι. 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 Υπόπτω. Τα πακέτα αυτά λέει ότι μία Βρετανίδα λέει φύτεψε αυτό το σπόρο και δεν βγήκε λέει τίποτα. Βγήκε, το φύτεψε λέει μόλις το έλαβε γιατί σου λέει μπορεί να είναι κάποιο προϊόν. Aloe vera, ξέρω. Ναι, ρε παιδί μου, ναι. Άμα... Θεραπευτικό, ας πούμε. Ναι, το βάλω σε ένα γλαστράκι. Ναι. Άμα είναι αραβόνα στο αριστερό, άμα είναι στο δεξί. Η βέρα. Ωραίο. Ωραίο. Δεν το είχα ακούσει μέχρι τώρα. Αλήθεια. Α, ναι.
Έχουν αναφερθεί πάνω από 630 τέτοια περιστατικά. Πόσα πάνω από? 630. Εντάξει, Klein Mine. Οι αρχές είπαν ότι η λογική εξήγηση είναι ότι κάποια εταιρεία έχει κάνει μια απάτη για να στήσει έτσι εμπορικά μια διαδικτυακή επιχείρηση. Ναι. Να τελικά αυτό και να σκάσει ήταν, ναι, ότι αυτό ήταν. Πάντως ο επίτροπος γεωργίας του Κεντάκη. Σαν το Γιαννάκη που έκλεισε η ομάδα σου. Καλά, εκείνο ήμουν εξοργισμένος. Όποτε έβλεπα εκείνο το σποτ ήμουν εξοργισμένος. Γιατί ήταν, παιδί μου, ποιο ήταν που το είχε γράψει ότι δεν μιλάμε, δεν μιλάμε, αλλά μας έχετε ζαλίσει. Θα το πω κάποια στιγμή, λέει τι είναι. Και άφησε ένα παραθυράκι για το ενδεχόμενο να πρόκειται για κάτι πολύ σοβαρό ο επίτροπος γεωργίας του Κεντάκη. Όχι γεωργίας εδώ πέρα τη φλίδα πάνω, γεωργίας. Λέει, δεν έχουμε επαρκείς πληροφορίες για να ξέρουμε αν πρόκειται για απάτη, φάρσα ή πράξη αγροτικής βιοτρομοκρατίας. Οι σπόροι θα μπορούσαν να εισάγουν άγνωστες ασθένειες σε τοπικά φυτά, να βλάψουν τα ζώα ή να απειλήσουν το περιβάλλον μας. Ή μήπως κάτι περισσότερο. Πιστεύεις ο εξωγήινος? Ναι. Τώρα πρέπει να ρωτήσω. Πρέπει να, γιατί το παίζει με μεγάλη ευκολία. Αν έχω δει. Όχι, δεν θα ρωτούσα αυτό. Αλλά σβήσω όλα τα άλλα. Έχεις δει εξωγήινο? Όχι. Ακόμα. Εκτός από κάνα δύο φορές που είχα πει λίγο παραπάνω. Η κάθε φορά που κοιτάμε στον καθρέφτη θα λέει κανείς. Το είπες πολύ εύκολα, ρε παιδί μου, το ναι. Ναι, γιατί. Όπως πιστεύω. Σε τι άλλο πιστεύω? Στα όνειρα. Πιστεύω ότι μας ψεκάζουν. Εσύ δεν πιστεύεις, ε? Σε αυτά τα τρία που είπες, ναι. Πιο πολύ πιστεύω στους εξωγήινους. Να ξέρεις. Είσαι, τώρα μου ανοίγεις άλλα ζητήματα τώρα εδώ πέρα. Να μιλήσουμε για το παράδοξο του Φέρμη, να μιλήσουμε για. Ποιος είναι ο Φέρμης? Ο Φέρμας. Με βρίσκει σε ελληνικές ταινίες. Ναι, αυτό σκέφτηκα. Το παράδοξο του Φέρμη. Του Φέρμη. Του Φέρμη, Φέρμη, Φέρμη. Φέρμη. Που είχε, ρε παιδί μου, σου λέει ότι στα τόσα εκατομμύρια πλανήτες. Ναι. Δεν γίνεται να μην υπάρχει εξωγήινος. Αλλά παράλληλα, δεν γίνεται στα τόσα εκατομμύρια πλανήτες να μην υπάρχει, να μην έχει αναπτυχθεί ένας πολιτισμός από εξωγήινους. Όχι, ο οποίος θα έχει έρθει και θα μας έχει βρει και θα δώσει κάποιο σημείο ζωής. Κοίτα. Παράλληλα, δηλαδή. Σημείο ζωής έχει δώσει. Έχουν δώσει. Έχουν εμφανιστεί. Πού έχουν εμφανιστεί? Έχουν βγει φωτογραφίες στην NASA, τις έχουν κουκουλώσει. Σελφί βγήκανε, τι? Ναι. Τι, τις έχουν κουκουλώσει και εσύ που το μάθες? Εγώ τα μαθαίνω αυτά. Όπως δεν ξέρω, θα γίνει ένα σχηματισμό στην NASA. Ναι, γιατί είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς. Σχεδόν. Ναι, ναι. Εντάξει. Εσύ δεν πιστεύεις, δηλαδή? Είμαστε μοναδικό είδος, δηλαδή, σε όλο το σύμπαν. Όχι, εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν. Απλά δεν υπάρχει, δεν έχει εμφανιστεί κάτι. Και δεν είναι σίγουρα με τη μορφή που το έχει στο μυαλό το κόσμος, με μεγάλα κεφάλια, έτσι, αυτά με μακρόσταλ μπλε. Αυτό και εγώ δεν το πιστεύω, ρε παιδί μου. Ναι. Είναι όχι δηλαδή αυτό που βλέπουμε στις ταινίες. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω αυτό. Αλλά ότι υπάρχουν και έχουν κάνει την εμφάνισή τους, το πιστεύω. Υπάρχουν μαρτυρίες, δηλαδή δεν μπορεί όλοι αυτοί να είναι τρελοί που έχουν μιλήσει ότι έχουν δει αντικείμενα. Δεν μπορεί να είναι τρελοί, μπορεί να επιζητούν την εμπειρία. Όλοι αυτοί, δηλαδή και σοβαροί άνθρωποι, έτσι, και επιστήμονες έχουν μιλήσει κατά καιρούς, ρε παιδί μου, ότι έχουν εμφανιστεί σημάδια ύπαρξης, ρε παιδί μου, είτε από σκάφη, ξέρω εγώ. Τέτοιο, περίεργα φώτα, αυτά στα χωράφια, τους κύκλους. Απαγωγή, τους κύκλους στα χωράφια. Αυτό, ναι. Το παλέ, να είσαι εξωγήινος και να δίνεις σημάδια σε κύκλους σε χωράφια. Ρε φίλε, μπορεί να είναι να αφήνουν κάποιο στίγμα. Να πάνε στην Μπέλα. Ρε φίλε, μπορεί να αφήνουν κάποιο σημάδι, μπορεί να αφήνουν, έτσι, για να μην. Ναι. Πώς αφήνεις, ας πούμε, κάτι για να θυμηθείς από εδώ πέρασα. Και οι εξωγήινοι, ρε παιδί μου, αφήνουν σημάδια. Δεν βγαίνω, ξέρω εγώ, να πιάσω. Εξήγησε μου τότε εσύ που λες ότι δεν. Αυτό, ας πούμε, με τους κύκλους στα χωράφια. Πώς γίνεται, ας πούμε, το βράδυ να μην υπάρχει τίποτα και το πρωί να υπάρχουν συμμετρικοί 15 κύκλοι σε ένα οικόπεδο? Πάει αυτός που έχει το οικόπεδο, ναι, και τους φτάνει. Συμμετρικά, τόσο τέλειε, νύχτα, ας πούμε. Και μάλιστα έχουν, δεν θυμάμαι τώρα σε ποια περιοχή, κάπου στην Αμερική ήταν, ναι, που προσπαθήσαν να βιντεοσκοπήσουν το γεγονός. Και μια λάμψη λευκή το απέδρεψε. Όχι, όχι, δεν γράφτηκε τίποτα. Και όμως το πρωί σηκώθηκαν, ρε παιδί μου, και είδαν αυτό το πράγμα. Εγώ πιστεύω ότι αν ήθελαν οι εξωγήινοι να επικοινωνήσουν, θα μπορούσαν κάλλιστα να παρεμβάλλουν κάποια συχνότητα στην τηλεόραση, κάποιο στο ραδιόφωνο και ποιος να. Σου είπε ότι θέλουν να επικοινωνήσουν.
Τότε τι του κάνουν κύκλου στα χωράφια, είναι. Φίλε, κάνουν έρευνες. Εμείς προς ψυχολογικά περίμενε, έχουν. Εμείς... σχεδιάζουν κύκλου. Ο άνθρωπος, γιατί πήγε στη Σελήνη, γιατί πάει στους άλλους πλανήτες και κάνει έρευνες για εκείνο άνθρωπος, και ναι. Γιατί ψάχνει βιώσιμο πλανήτη για όταν έρθει η ώρα να καταστραφεί η γη. Ωραία. Μπορεί κάτι αντίστοιχο να ψάχνουν και αυτοί. Ναι, αυτό σου λέω. Δηλαδή, πώς κάνουν έρευνες. Αυτό δεν είναι έρευνα, αυτό είναι. Α παίξουμε λίγο με τον Μπάμπι από το. Δεν μου λες, εμείς προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με άλλους πολιτισμούς. Όχι. Αυτή γιατί δεν προσπαθούμε. Έχουμε στείλει σόναρ, έχουμε στείλει, ξέρω εγώ, ηχητικά κάψουλες στο διάστημα οι οποίες ταξιδεύουν με πολιτισμό, με δείγματα πολιτισμού, με μουσική, με δίσκους. Ναι, βέβαια. Αλήθεια. Βέβαια. Α, ναι. Δεν το ξέρω αυτό. Μπράβο μας που το και κάναμε. Μιας και το λες αυτό. Και συνεχίζουν να ταξιδεύουν αυτές τις κάψουλες. Χθες προς θαλασσώθηκε ένα πλήρωμα δύο αστροναυτών μετά από 40 τόσα χρόνια. Επέστρεψε στη Γη. Μετά από πόσα? Μετά από 40 τόσα χρόνια επέστρεψε επανδρωμένο όχημα, ξέρω εγώ, στη Γη. Όχι, δεν ταξίδευαν 40 τόσα χρόνια. Απλά έγινε μετά από τόσα χρόνια αυτή η αποστολή. Δεν κατάλαβα τίποτα. Πόσα χρόνια λείπαν αυτά? Λίγα, μπορεί εξάμηνο. Ναι, και το 42 τι είναι? Ότι τόσα χρόνια είχε να επιστρέψει άνθρωπος από το διάστημα στη Γη. Γιατί δεν επιστρέφανε? Μα δεν κάναμε επανδρομένες αποστολές. Γιατί? Γιατί δεν χρειάζεται να κάνεις επανδρομένες αποστολές πλέον. Είναι αφού στέλνεις ρομπότ και στέλνεις τέτοια. Α, δεν πάνε πλέον άνθρωποι στο διάστημα. Πάνε είτε στον διαστημικό σταθμό. Ναι. Στο διεθνή διαστημικό σταθμό. Πού είναι για αυτός? Να κάνουν εργασίες. Στο Μύρ που λέμε. Αυτός που περιστρέφεται γύρω από τη γη, ρε παιδί μου. Που είναι σε τροχιά γύρω από τη γη. Αυτός πόσο μακριά είναι από τη γη? Είναι στο διάστημα, θεωρείται. Με ρωτάς, ναι, θεωρείται ότι είναι στο διάστημα αυτός. Βέβαια, έξω τι γίνεται. Και είναι μόνιμα εκεί. Ναι. Είναι μόνιμα εκεί, απλά πρέπει να πηγαίνουν άτομα να τον επισκευάζουν. Σαν υπηρεσία. Ναι, ναι, αυτό. Α, και πάνε ένα εξάμεινο. Σήμερα 2-4. Και πάνε ένα εξάμεινο. Αυτό το εξάμεινο όχι, είμαι... δεν πάνε ένα εξάμεινο, δεν ξέρω κατά πόσο πάνε και πάνε σπάνια πλέον. Γιατί δεν χρειάζεται τόσο. Έμφυα πληρώνουν αυτοί. Σίγουρα τα πληρώνουν. Τώρα αυτό φόρο πολυτελεία, πώς το λένε. Σκιάνει δηλαδή ο έμφυα. Ναι. Πόση ώρα κάνει να πα εκεί πέρα? Τον παλιό το δρόμο. Σαββατοκύριακο τώρα το καλοκαίρι έχει ομολογή. Όχι, πρέπει να ξεκινήσει πολύ νωρίς. Αλήθεια, χωρίς πλάκα τώρα. Για να πας στο διεθνή διαστημικό σταθμό δεν κάνεις πολλές, μπορεί να κάνεις ώρες. Α, ούτε μέρα, ας πούμε. Αφού είναι έξω από τη γη, σε τροχιά από τη γη είναι, ρε παιδί μου. Πού να, τι να πας. Εδώ για τη Σελήνη, άμα πας και εγώ μπορεί να κάνεις ούτε μέρα μπορεί να κάνεις. Τόσο κοντά είναι η Σελήνη. Δεν είναι, κοντά είναι όλα αυτά τώρα. Τώρα. Παλιά δεν ήταν τώρα. Ξέρω εγώ. Τώρα μπορεί να λέω και χαζομάρε εγώ τώρα. Οχ, τηλέφωνο χτυπάει. Άκυρο. Πάρτε φιλάρετο. Φιλάρετε, θα μας λύσει όλες τις απορίες. Λύσε μας απορίες, φιλάρετε. Φιλάρετε, έχω πάρα πολλές απορίες, να ξέρεις. Όλες τις απορίες. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Ξαγριωμένος, θα φαντάζεσαι τι λέτε. Υπάρχουν πράγματα που έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Mm. Και το κυριότερο είναι ότι η Αμερική έχει φάει χοντρή ήττα και δεν το λένε. Δηλαδή το διαστημικό πρόγραμμα έχει βάσει το πρώην Σοβιετικό, των Ρώσων. Ναι. Ό,τι γίνεται από τη Ρωσία πλέον. Αυτό γίνεται για οικονομικούς λόγους φυσικά, αλλά παρόλα αυτά είναι ήττα για τους Αμερικάνους αυτό και μεγάλη κιόλας. Ναι. Το θέμα είναι ότι... Κρίσιμη ερώτηση, φιλάρετε, πιστεύεις στους εξωγήινους? Όχι, όχι. Απλά... Ναι, αυτοί πιστεύουν στο φιλάρετο. Σίγουρα. Έλατε. Ναι, αυτό είναι. Απλά θα το πάω όμως αλλιώς. Ναι. Δεν ξέρω τι εννοεί κανείς εξωγήινο. Δηλαδή... Κάτι που ζει εκτός γης. Κάτι ακόμη και μονοκύτταρος οργανισμός. Αυτό δηλαδή να λέμε. Δεν είναι απαραίτητα αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Κοιτάξτε, θα το πάω λίγο διαφορετικά. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε οι επιστήμονες πλέον και το έχουμε ξανακουβεντιάσει κάποτε με τον Κωνσταντίνο. Υπάρχει μια πανέμορφη εκπομπή, το σύμπαν που αγάπησα. Αν νόμιζα το φέρετε Κωνσταντίνο θα λέγεις. Ναι. Αυτή είναι πολύ σύγχρονη, μιλάω για από παλιά. Η πανέμορφη αυτή εκπομπή λοιπόν ήταν στην E3, το σύμπαν που αγάπησα. Έχει πάρα πολλά επεισόδια τα οποία μπορεί να τα βρει κανείς μέσα στο YouTube. Δείχνει ξεκάθαρα ότι αυτό που αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος από τις αισθήσεις του είναι εντελώς ψέμα. Είναι μια ψευδαίσθηση. Είναι ελάχιστο. Ναι. Το περισσότερο δεν μπορούμε να το δούμε. Οι αισθήσεις μας είναι ελλιπείς. Ναι. Περισσότερο είναι το 98%.
βλέπουμε μόνο ένα 2%. Η αντίληψή μας, αυτό που λέμε σύμπαν, είναι μόνο το 2%. Κάτι αντίστοιχο με το ποσοστό του που χρησιμοποιεί ο άνθρωπος από το μυαλό του. Είναι αυτό, φιλάρετε, με τις διαστάσεις που λέμε για τις τρεις διαστάσεις, ότι υπάρχουν πολύ περισσότερες. Και τέταρτη διάσταση. Ναι. Είναι και τόση άλλη διάσταση να φύγω και το χορευτικό. Υπάρχουν πολλές διαστάσεις και έχουν βρει πάλι επιστημονικά καμιά εικοσαριά. Μπορεί να υπάρχουν και 100, κανείς δεν ξέρει. Διαστάσεις. Το ζήτημα είναι όμως ότι ανακαλύψαν ότι υπάρχει ένα 98%, το οποίο για μας είναι ανύπαρκτο. Είναι. Τι να λέμε τώρα. Αυτό όμως, φιλάρετε, δεν είναι για να σε βοηθήσει, γιατί εσύ είπες ότι δεν πιστεύεις στους εξωγήινους. Δεν είναι να σε κάνει να σκέφτεσαι ότι σε κάποια από αυτές τις διαστάσεις μπορεί να επικοινωνούν οι εξωγήινοι ή να υπάρχουν εξωγήινοι και να μην τους βλέπουμε ανάμεσά μας. Ακριβώς αυτό που λες, αλλά αυτό δεν είναι εξωγήινοι. Α, δηλαδή, εντάξει, ναι, έτσι το καταλαβαίνω. Ναι, ναι, ο όρος είναι περίεργος. Ναι. Αυτές οι διαστάσεις υπάρχουν η μία μέσα στην άλλη. Ναι. Δηλαδή, εδώ που βρισκόμαστε τώρα, μπορούμε να έχουμε άλλα 50 διαφορετικά πράγματα, τα οποία να συνυπάρχουν και να μην μπορούμε να τα αντιληφθούμε. Παράλληλα, σύμπαντα, βέβαια, βέβαια, ναι, ναι. Όχι, και όλο μαζί αυτό. Δηλαδή, είναι πολύ εύκολο να ταυτίζονται στον ίδιο χώρο και εμείς να νομίζουμε ότι πρέπει να υπάρχει χώρος χωριστός, ότι χωρίζονται αυτά. Δεν υπάρχει. Αυτό που εμείς διαχωρίζουμε τα πράγματα, τα αντικείμενα, και αυτό είναι ψέμα. Είναι, λέει, μια τεράστια σούπα, η οποία είναι όλα ενωμένα και κάπου η ύλη, αυτό που βλέπουμε εμείς, είναι μια συμπύκνωση ενέργειας. Δεν είναι όμως χωριστά το ένα από το άλλο. Άμα είχαμε έναν άλλο τρόπο αντίληψης, θα βλέπαμε να είναι όλα μαζί μια ενωμένα, όλα, τα πάντα. Με διαφορετικότητα ως προς την ενέργεια στη συμπύκνωσή της. Αυτό είναι όλο. Τώρα, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εκεί πλέον αρχίζει και αλλάζει η αντίληψη σε σχέση με το τι είναι παράδοξο, τι είναι υπερφυσικό ή και μεταφυσικό. Δηλαδή, όλα αυτά η επιστήμη αρχίζει και τα αντιλαμβάνεται πλέον και μπορεί και ξεπερνάει αυτά τα περίεργα που λέγανε αυτά είναι από τη φαντασίωση, είναι μαγεία ή χιλιάδιο άλλα. Ναι. Δεν υπάρχουν όλα αυτά. Είναι έλλειψη γνώσης που σιγά σιγά έρχεται και συμπληρώνεται. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Πολλοί επιστήμονες μένουν στο παρελθόν τους, όπως λένε και αυτοί που το παρουσιάζουν, όταν αλλάζει, λέει, η γενιά των επιστημόνων, τότε αλλάζουν και οι αντιλήψεις της επιστήμης. Περιμένουμε να πεθάνουν οι παλιοί για να εμφανιστεί πλέον η επιστήμη σαν καινούργια επιστήμη. Και πλέον οι καινούργοι έχουν αλλάξει λίγο μυαλά και αν δεις δεν τοποθετούνται στο 100%. Δηλαδή τώρα άμα ρωτήσεις ένα επιστήμονα αν υπάρχουν εξωγήινοι, δεν θα σου πει ποτέ ναι ή όχι. Γιατί παλιότερα έλεγε και η ίδια η ΝΑΣΑ ότι δεν υπάρχουν εξωγήινοι και διαψεύδεται ή φοβούνται να γίνει κάποιο λάθος και να κάνουν με τα κολοτούμπα. Οπότε αφήνουν όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά. Και όχι μόνο στο διάστημα, και γενικότερα και οι φυσικές επιστήμες και τα πάντα. Και η μαθηματική, όλο το παραμικρό. Και τώρα ερχόμαστε στο ψητό. Α, ωραία, μου αρέσει το ψητό. Η κοκκινομάλα. Α, μπράβο, αυτό είναι. Αυτό είναι. Λοιπόν, έχει αυτή την. Περιβάλλεται από αυτό το περίεργο της μαγείας. Δηλαδή, οι μάγες συνήθως ήταν κοκκινομάλες. Οι μάγισσες. Βέβαια. Ναι, σωστό. Και όποιος θέλει αυτό το μυστηριώδες και το τέτοιο, προκαλείται από τις κοκκινομάλες, οι οποίες συνήθως είναι και σκορπίνες. Δηλαδή, το ψάρι. Τώρα έχω χτίσει. Κόκκινα, δηλαδή, σκορπίνα το ψάρι, κόκκινα. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, οπότε να ξέρετε ότι έχουν να δώσουν πολλά. Ναι, αλλά κοντό μαλλί, δηλαδή τώρα. Φαντάσου κοκκινομάλα με κοντό μαλλί. Σαν σφουγγαρίστρα θα είναι, ρε φίλε. Υπάρχει και μακρύ, υπάρχει κοντό, αλλά σίγουρα όμως το βασικότερο είναι ότι πρέπει να το λέει το μέσα σου για να είσαι κοκκινομάλα, και αυτό που το λέει είναι αυτό το μυστήριο που σας λέω, που είναι πολύ περίεργο. Βέβαια δεν σημαίνει ότι. Κοκκινομάλα βαμμένη φυσική, δηλαδή αυτό το. Με τις φακίδες, το τζίντζερ. Πολλά βρίσκει. Φυσική βρίσκει πολύ δύσκολα. Ναι.
Απλά όταν κάποια αλλάζει χρώμα, θέλει να πάρει τον τύπο αυτού του χρώματος. Τώρα πολλές φορές συμβαίνει και αυτό, έστω και μέσα από την αλλαγή την τεχνητή. Θέλω να πω ότι όλα τα χρώματα έχουν την ομορφιά τους, όλες οι αλλαγές έχουν την ομορφιά τους και αξίζει. Εμένα μου αρέσει να βλέπω αλλαγές στους ανθρώπους, γιατί βλέπουν πλέον τα πράγματα με μια άλλη ματιά. Και αλλαγές φίλου. Όλοι. Ναι. Και αλλαγές φίλου αρέσει να βλέπεις. Εντάξει, παιδί μου, είπαμε και όρια. Εντάξει, γιατί ο Τσίψιος δεν έχει θέμα, γι' αυτό στο λέω. Ναι, εγώ δεν έχω. Η εκπομπή είναι LGBTQ plus friendly. Πού είναι άμα LGBTQ plus friendly είναι η εκπομπή. Καλά. Αυτό πάει στη φυσική ροή των πραγμάτων. Εκεί πλέον είναι σεβασμός σε αυτό που μπορεί κανείς να είναι μέσα στην ίδια τη φύση. Και όχι στο παραφύση. Δεν μπορείς να ανατρέπεις τους κανόνες που δεν είναι δικοί μας. Δηλαδή, αυτοί μπορούν να επιβάλλουμε κανόνες και αυτά είναι τα λάθη που κάνουμε και βλέπουμε τις καταστροφές που γίνονται. Δεν είναι επειδή κάποιος μας τιμωρεί. Απλά είναι το αποτέλεσμα των πράξεών μας. Είναι η πληρωμή μας. Πληρωμή σημαίνει ότι πληρώνω, γεμίζω κάτι. Δηλαδή όταν το αδειάζεις πρέπει να το ξαναγεμίσεις. Πώς θα σαν γίνει, το παίζεις μια ισορροπία. Σαν το στομάχι. Αλλά το ζήτημά μας είναι ότι εμείς νομίζουμε ότι κάποιος μας εκδικείται. Όχι ρε παιδιά, κανείς δεν έχει λόγο να εκδικηθεί κανέναν. Είναι η ηλικιότητα της ανθρώπινης φύσης που αυτοκαταστρέφεται. Όταν θα το καταλάβουμε τότε θα αλλάξει και η διαδρομή. Αν δεν το καταλάβουμε δυστυχώς θα αυτοκαταστραφούμε, γιατί δεν καταλαβαίνουμε τι μας γίνεται. Και πάμε στο κλείσιμο. Καλή σας μέρα. Περίμενε, ρε φιλά. Δεν μας ξεπετάς, δηλαδή. Τι έφαγες. Βέβαια. Τι μαγείρεψες, τι έφαγες. Κάτι τι. Κοίταξε. Επειδή συνήθως κάνω κάποια ποσότητα, συνεχίζω να τρώω φάβα. Ωραίο. Δεύτερη μέρα φάβα. Δεύτερη μέρα φάβα, κρεμμύδια ξερά, λάκκους και τέτοια. Αλλά το ζήτημα είναι ότι τώρα έβαλα και καυτερό μέσα και εντάξει, μ' αρέσει πολύ. Είναι πιο βασανιστήριο. Είναι πιο βασανιστήριο, λέει. Κερδίζει κάποιο πόνους από εδώ. Μπορεί να το κάνεις και θερματική αλυφή πλέον αυτό. Εντάξει. Αλλά εντάξει, όλα καλά. Έγινε φιλάρες, να σε καλά. Εσύ τι έφαγες? Κάτσε, περίμενε. Τι? Που είπα και για μάγισσες. Έχεις θέμα με το παραφύσι εσύ, Ναι, γιατί? Την επόμενη φορά που θα αφαιρέσεις προφυλακτικό ή θα κάνεις το οτιδήποτε εκτός από ιεροποστολικό, να έρθεις να μας πεις για το παραφύσι. Αυτό το θεωρείς η παραφύση, δηλαδή? Ναι, κάνεις παιδάκι έτσι? Δεν κάνεις παιδάκι έτσι? Αυτό δεν είναι η φύση. Ναι, άμα κάναμε κάθε φορά που απαυτώναμε, κάναμε και παιδάκι, θα είχαμε υπερπληθυσμό. Ο Θεούλης γι' αυτό δεν σου δώσε το. Ναι, προστατεύεται ο κόσμος από ασθένειες με το προφυλακτικό και από ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες για να μην υπάρξει υπερπληθυσμός και ζοριστεί ο πλανήτης και δεν έχουμε να φάμε. Ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Είναι αυτό το ίδιο. Δεν υπήρχε τέτοιο πρόβλημα τότε. Τώρα υπάρχει πρόβλημα. Αυτό εσύ δεν το βάζεις στην ίδια ζυγαριά της παραφυσικότητας με το να συνευρίσκονται, ας πούμε, δύο άντρες ή δύο γυναίκες. Το βάζεις το ίδιο. Το προοπτικό σεξ με γυναίκα δηλαδή. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Εκεί με να κλείσω άντρα. Εκεί είναι μια άλλη κατάσταση. Ας μείνουμε στους εξωγήινους. Καλύτερα, γιατί καλύτερα, δεν σε παίρνει. Σε εξωγήινους. Δεν σε παίρνει, ναι. Δεν με παίρνει. Θα κάνω. Λοιπόν, την εκπομπή, θα σου ροντέο. Κάνω εύκολα, εύκολα. Ροντέο. Χειμώνα εδώ θα γίνει. Oh, oh. Μας μαζεύουν. Θα άρχισε το χειμώνα. Μια φορά την εβδομάδα. Θα κάνω κλήρωση το Σαββατοκύριακο. Θα λέω σήμερα, αυτή την εβδομάδα θα πάω την τσακμό. Ναι, καμία. Ναι, ναι. Λοιπόν, σου έχω μια μικρή έτσι ερευνούλα. 2-3 λεπτάκια μέχρι να πάμε στο διάλειμμα και να επανέλθουμε με εφημερίδες. Τι παραγγέλνεις στην ταβέρνα? Θα μου πεις τι παραγγέλνεις στην ταβέρνα. Τι δεν παραγγέλνεις. Και, ναι, κανονικά έτσι έπρεπε να είναι. Ναι. Και θα σου πω για τον χαρακτήρα σου. Ωραία. Λοιπόν. Θες να πω και μετά να. Τι... Όχι. Τυροκαυτερή ή μελιτζάνο σαλάτα? Τυροκαυτερή. Μόνο. Μπορώ να σου πω ότι μελιτζάνο σαλάτα δεν έχω παραγγείλει ποτέ. Λοιπόν. Ναι. Τι θα πάρεις σε ορεκτικά? Μια μερίδα πατάτες.
Α, περίμενε. Ναι. Έρχεται και σε ρωτάει ο σερβιτόρος. Γεια σας, τι θα πάρετε σε ορεκτικά. Ναι. Οι πιθανές σου απαντήσεις είναι. Γεια σας, θέλουμε μια μερίδα πατάτες τηγανιτές. Δεύτερη απάντηση. Γεια σας, θέλουμε όλο τον κατάλογο με τα ορεκτικά. Τρίτον, γεια σας, θέλουμε μια χωριάτικη, πατάτες φούρνου και μελιτζανοσαλάτα ή μπουγιουρντί. Και τέταρτη απάντηση. Γεια σας, θέλουμε σίγουρα τυροκαυτερή, κασεροκροκέτες και πατάτες τηγανιτές. Ναι. Απ' όλα. Το τέταρτο νομίζω. Το τελευταίο, έτσι. Ναι, ναι. Τυροκαυτερή, σίγουρα όχι το τρίτο που είπες. Ναι, με πατάτες φούρνου τώρα και. Πατάτες φούρνου, χωριάτικη. Πρώτα απ' όλα, ποιος παίρνει χωριάτικη, ρε παιδιά. Ωραία. Έλα, αρέσει τώρα. Η χωριάτικη πρώτα απ' όλα είναι η μεγαλύτερη κλεψιά. Ναι, συμφωνώ. Φίλε, βάλαμε μια γκουροντομάτα, την πετάξαμε πάνω μια φέτα και την ανεβάσαμε 4 ευρώ. Συμφωνώ, συμφωνώ. Έλα τώρα. Συμφωνώ. Λοιπόν, και με λιτζάνο σαλάτα, γιατί γελάει το σύμπαν με την λιτζάνο σαλάτα. Πάμε στο δεύτερο. Κάτι για κυρίως. Ναι. Λοιπόν, ένα φιλέτο κοτόπουλο, καλαμάρια χταπόδι γαύρο, όλο τον κατάλογο, ναι, μια μερίδα γύρω, σουβλάκι κοτόπουλο και χωριάτικο λουκάνι. Κοίτα, επειδή είμαι πιο πολύ της ταβέρνας σε ψαροταβέρνα το καλοκαίρι, έξω άμα πάω δηλαδή δεν θέλω... Κρέας. Θέλω κρέας ρε παιδί μου, όχι σε ταβέρνα όμως, ή κάνα γυράδικο ή κάνα τέτοιο. Δηλαδή δεν είμαι τόσο της κερατοφαγίας σε ταβέρνα. Γιατί το χειμώνα τώρα που να βγει. Ενώ το καλοκαίρι βγαίνει πιο εύκολα για ψαροταβέρνα. Ναι. Απλά με χάλασε λίγο ο γαύρος. Δηλαδή καλαμαράκια, μύδια και τέτοια θα φάω. Ωραία. Θα φάω. Σε βάζω όμως εκεί γιατί είσαι των θαλασσινών. Βάλω το γαύρο εδώ στον αντίπλο. Στο τραπέζι, ναι. Θέλετε κάτι να πιείτε? Μόνο νερό, ευχαριστώ. Χύμα κρασί ή τσίπουρο, ένα λίτρο για αρχή. Ρετσίνα και κοκακόλα. Ούζο. Κρασί τσίπουρο. Κρασί ή τσίπουρο. Αν και το ούζο πάει με αυτά που παρήγγειλες. Ναι. Παλιά και ρετσίνα, αλλά τώρα πλέον όχι ρετσίνα. Δεν την προτιμώ. Και στην ερώτηση την κλασική, να κεράσουμε γλυκάκι. Η απάντηση είναι όχι, ευχαριστώ. Ναι. Η δεύτερη είναι εννοείται. Ναι. Και η τρίτη είναι τι γλυκάκι είναι. Και η τέταρτη είναι μην τυχόν και φέρεις καρπούζι και το λες γλυκάκι, γιατί θα σφαχτούμε. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, ποια από τις τρεις. Την τρίτη. Θα ρωτήσω. Τι γλυκάκι είναι. Ναι, ναι. Δεν θα πεις εννοείται και αν σου φέρει ό,τι είναι. Γιατί άμα είναι καρπούζι θα πω ναι, φέρε, αλλά θα μαλώσουμε. Μετά. Ναι, εντάξει, και το θεωρητικό είναι ότι ναι, εννοείται. Εννοείται. Ναι, εννοείται. Ναι, και σε βάζω ή στο βίντεο. Ναι, εκεί βάλαμε. Λοιπόν. Εκεί βάλαμε στο ναι, εννοείται, κρατώντας το μάχη μου και λέγοντας δεν έχω χώρα, αλλά εννοείται. Τι είναι πιο πιθανό να πεις στην ταβέρνα? Με τι συνοδεύεται, με τι το συνοδεύεται, ας πούμε περακέλνεις ένα κοτόπουλο φιλέτο. Με τι, ναι, το συνοδεύεται? Δεν το έχω πει ποτέ. Μπορείτε να μαζέψετε και να μας φέρετε το γλυκό. Θα μας φέρετε λίγο κρασάκι ακόμα. Θα μας φέρετε και άλλο ψωμί. Τι από τα τέσσερα. Αμφιταλαντεύομαι ανάμεσα στο κρασάκι ακόμα, ναι, και στο ψωμί. Να τα μαζέψουμε λίγο να φάμε να φέρει το γλυκό. Τέσσερα, να τα μαζέψουμε να φέρει το γλυκό. Ναι. Ναι. Το λες αυτό, το λες. Εγώ δεν το λέω. Γιατί ζητάω το λογαριασμό. Το θεωρώ δεδομένο. Ναι, ζητάω το λογαριασμό και αυτό έρθει και ρωτάει να μαζέψουμε για γλυκάκι. Εννοείται. Εντάξει. Λοιπόν, πολύ λάθος είναι η έρευνα. Τι, με έβγαλε σούπερ τύπο. Λέει ότι είσαι ανοιχτόκαρδος. Κυρίως. Ανοιχτό, ναι. Ανοιχτόκαρδος. Γράψεις στο Google ανοιχτόκαρδος και πάρα τα εικόνες, θα με βγάλει φωτογραφία. Οι εικόνες θα βγάλει το Δούση. Ωραία. Έλα ρε, δεν είναι δυνατόν. Έλα ρε, δεν είναι 8 και 1 ρε φίλε. Άντεξε. Μπράβο, κέρδισα. 5 χρόνια. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε με την αγαπημένη σας, με το, ναι, με τις εφημερίδες και τα λοιπά και τα λοιπά. Το Clark. Δεν μπορεί, δεν μπορεί, γέροντας, δεν μπορεί. Αυτό ρε με ενοχλείο. Γιατί δεν είναι αυτό εδώ στην ανάκληση, ρε φίλε. Αυτό με ενοχλούσε τόσο ώρα. Μάλιστα. Εδώ είμαστε, 8 και 7, 15. Ακούτε αθλητικό Λίμπερο. Την πρώτη φορά δεν ήταν τόσο αστείο, τη δεύτερη τώρα ήταν... Το 15 είναι πιο αστείο. Το 8 και 1. Ναι. Έτσι. Ακούτε αθλητικό Λίμπερο 107,4. Είναι η εκπομπή Φρέντο Κωνσταντίνο. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 10 η ώρα. Τι φοράει η περούκα, τι είναι αυτό? Δεν είναι περούκα. Δεν είναι περούκα αυτό. Όχι ρε, μαλλιά είναι κανονικά. Γιατί? Γιατί είναι μαλλιά. Γιατί είναι άσπρα. Γιατί μετά από κάποια ηλικία σπρίζουν τα μαλλιά. Ποια ηλικία, τα γένια τα είδες? Ποια ηλικία είναι? Τα γένια πιο δύσκολα μαυρίζουν. Αυτός τώρα έχει άσπρο μαλλί σαν τον Μπετόβεν τώρα, σαν την περούκα του Μπετόβεν είναι αυτό. Δεν είναι μαλλί αυτό.
Μέχρι και το δικό σου νόμο μπροστά είναι το. Που είσαι, τζιτζικώστας, να πούμε. Εσύ είσαι τζιτζιφιόγκος. Λοιπόν. Πάλι βρίσκεται το τέτοιο, ένα Νίκο Παπαδόπουλο. Καλά. Τι, μιλήσατε χθες με τον Νίκο Παπαδόπουλο. Ναι, ναι. Ήταν εγκλέζος στο ραντεβού του, είπε θα με πάρει 12 η ώρα, με πήρε 5 παρα 5 λίγο πριν την εκπομπή. Ναι. Αχ. Έλα, φιλαράκι μου. Ναι. Γεια. Τι, γιατί γελάς. Τι σκέφτηκες πάλι, τι. Βρες τον πάλι. Πες τον πάλι, Χιμίτζουρα. Πες τον. Πες τον. Ντροπή σου. Ποτέ. Τι ήθελα να πούμε τις καλημέρες μας όσους μας ακούνε. Ναι. Έτσι σου ήρθε τώρα αυτό τυχαία. Εντάξει, Φιλίππη, δεύτερη ώρα εκπομπής. Α, ναι. Να δώσουμε το στίγμα μας. Σωστά, σωστά. Αθλητικός Λίμπερ 104,4. Φρέντε Κωνσταντίνο. Πάρτε μας τηλέφωνο να μας πείτε καλημέρες και να μας πείτε αγαπήστε μας. Ναι, αγαπήστε μας. Δώστε μας την αγκαλιά σας. Δώστε μας ό,τι θέλετε. Ό,τι έχετε ευχαρίστηση. 2-31-0-287 και 3 οκτάρια. Το τηλεφωνικό νούμερο μπορείτε να καλείτε να μπείτε και εσείς στην παρέα μας. Πάμε. Και FM καιρό το μήνυμά σας αποστολή στο 54-222. Πάμε σε εφημερίδες. Πάμε. Τα νέα. Λοιπόν. Θες τα λέμε όλα έτσι. Όχι. Έτσι. Πόρισμα Πισαρίδη, τρεις ανατροπές. Πρώτον, φόροι, μείωση συντελεστών, κατάργηση της εισφοράς αλληλεγγύης και περικοπή εισφορών. Δεύτερον, συντάξεις, αναλογικότερη σύνδεση των κύριων με τις εισφορές και επικουρικές με όρους. Δημόσιο, αξιολόγηση παντού και διεύρυνση της κινητικότητας. Πόσα χρόνια ακούω για κινητικότητα στο δημόσιο. Φου, ναι. Ότι είσαι, ρε παιδί μου, δημόσιο υπάλληλος. Γίνεται προσπάθεια. Και δεν χρειάζεσαι μια υπηρεσία. Α, πας σε μια άλλη, ρε παιδί μου, να βοηθήσεις κάπου αλλού. Δεν ξέρω αν γίνεται. Εξοικονομώ όλοι στο νέο πρόγραμμα. Επιδότηση ως και 85% για δαπάνη ως 50.000 ευρώ. Οικογενειακό εισόδημα ως 120.000 ευρώ. Τι θα ισχύσει για πολυκατοικίες και ποιες δαπάνες επιδοτούνται. Ελλάδα-Τουρκία, διερευνητικές επαφές άμεσα με επικεφαλής τον Παύλο Αποστολίδη. Ας βάλουν τον Παύλο Αποστολάκη από το MasterChef. Σωστό. Να τα μαγειρέψει λίγο τα θέματα. Αχ, τι νόστιμα τα λες. Ναι, ναι. Τράπεζες, ποιες συναλλαγές δεν θα γίνονται πλέον στα γκισέ. Πυροβολήθηκαν οι Αλέξανδροι. Αυτό ήθελα, αυτό με είδες που κοιτούσα πριν περίεργα τηλεόραση. Ναι, εγώ νόμιζα για την παρουσίαση. Όχι, αλλά, είναι γκισές ή κισές. Γκισές. Αλήθεια. Πω, έλα, κάτσε χαμηλώνω μουσική τώρα. θα βγάλουμε λαβράκι εδώ. Συγγνώμη. Δεν το ξέρω. Συγγνώμη. Πάω στον γκισέ. Εσύ τι νομίζεις είναι ο στον κισέ. Ναι. Δεν το έχεις δηλαδή γραμμένο ποτέ αυτό. Όχι. Το πράγμα. Πού να το δω. Πες μου λίγο, πού να το δω. Πες μου, γιατί... Πού να το δω, ρε φίλε, γράφει. Με σταυρό υπογράφεις. Με σταυρό υπογράφεις. Όχι, γιατί. Τι σχέση έχει τώρα μετά. Πού να το δω, δηλαδή. Δεν έχει τύχει να πας σε. Πώς το λένε, ξέρω εγώ, και να γράφει στο. Ενημερωθείτε από τον κισέ. Όχι. Δεν το έχω πετύχει ποτέ. Ποτέ. Πρώτη φορά σήμερα. Το κέφαλο ελληνικό κράτος. Πρώτη φορά το είδα σήμερα. Απίστευτο. Και τώρα το βλέπω και στην εφημερίδα εδώ, στα νέα. Θες να βάλουμε λέξεις τέτοιες οι οποίες θα μπορούσαν να είναι. Ναι. Με εξαίρεση τη γνωστή τη λέξη με το γάμα κάπα που κανονικά κάτω είναι, το λένε με κάπα. Πού το λένε με κάπα? Στην Αθήνα. Και εμείς το λέμε εδώ με γάμα κάπα. Ναι. Εγώ δεν ξέρω, δεν έχω στάνταρ. Είναι η λέξη, ξέρεις ποια λέξη. Ναι, ρε παιδί μου, ναι. Αλλά δεν έχω στάνταρ. Δεν ξέρουμε αν γράφεται με ύψιλον ή με β. Με ύψιλον, ναι, ρε. Ναι, ρε. Δεν θα μάθουμε ποτέ. Είναι από δεν τα πράγματα... θα μάθεις ποτέ. Μοιράσαι λέω... γιατί θα βγει ο Γιουβάνογλου. Και με γάμα και με κάπα το λέω. Δεν ξέρω πώς μου βγει. Ανάλογα τις τάβλες. Μη πάει φοβολά. Λοιπόν. άλλα θέματα στην εφημερίδα τα νέα. Μπορεί να μην υπάρξει ποτέ θεραπεία, λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Μάσκες παντού, ακόμα και στο κατάστρωμα. Και με προβλήματα καρδιάς όσοι νόσησαν και ανάρρωσαν. Μητσοτάκης, δεν μπορούμε να πάμε σε νέα καραντίνα. Όχι. Αυτό σημαίνει θα πάμε. Αυτό σημαίνει θα πάμε. Είναι σαν τους προέδρους που λένε στηρίζουμε τον προπονητή. Και μετά ναι. Και στα αθλητικά της εφημερίδας, Βιγιαφάνιες ήρθε και δήλωσε πράσινος. Ίντερ ο Κόντε σε κόντρα με τη διοίκηση. Διαφαίνεται ότι θα έχουμε θετική εξέλιξη στο... για το Βιγιαφάνιες. Ναι. Αυτά και με τα νέα. Καθημερινή επιτέλους. Χθες δεν ξέρω τι έγινε. Πήραν τα πότα παιδιά. Δεν είχε καθημερινή. Όχι.
Και δεν είναι, άρα δεν είναι καθημερινή. Δεν... Είναι εντάξει, μερικές μέρες πριν. Όποτε βρούμε. Όποτε θυμηθούμε. Φαντάζεσαι. Έτσι. Αν μας ακούει κάποιος από την καθημερινή και θύχτηκε να του πω συγγνώμη, και είναι από τις εφημερίδες που μου αρέσουν. Η καθημερινή και μέσα σε παρένθεση να λέει όχι κάθε μέρα. Όχι και μόνο κομπανιά. Ναι, ναι. Ορόσημο για τον ιό, η 15η Αυγούστου. Ναι. Καταγράφηκε αύξηση 50% στο ρυθμό μετάδοσης στις τελευταίες δύο εβδομάδες. Νέο πρόγραμμα εξοικονομώ για εισοδήματα έως 120.000 ευρώ. Ζωντανεύουν τα οχήματα του Τατοίου. Α, τι ωραία. Μπες καθημερινή να δεις. Έχει μια ωραία φωτογραφία με αμάξια. Κλειδώνει επανέναρξη διερευνητικών επαφών με την Τουρκία. Ωραία. Ολιγορία και κίνδυνο στο κύριο άρθρο της καθημερινής. Μονοκινητήριο αεροσκάφος έπεσε σε κτίριο στις Σέρες. Αυτό που σας αναφέραμε. Τα σκάνδαλα διώχνουν τον Χουάν Κάρλος. Ναι, από την Ισπανία, ναι. Ας τον πάρει ο Παναθηναϊκός, που πήρε Βιαφάνη. Σωστά. Ο Ρόκα μπορεί να το φέρει. Σχόλιο από τον Νίκο Βατόπουλο, η ψυχική μεταστροφή. Βατόπουλος. Επιδότηση δόσης για 300.000 δανειολήπτες. Προτείνει ριζικές αλλαγές η Επιτροπή Πισαρίδης. Πρώτον πυλών ο ανασχηματισμός. Αυτά για την καθημερινή. Ελεύθερος τύπος. Επιδότηση έως 50.000 ευρώ για ανακαίνιση κατοικίες. Ποιες είναι οι επιλέξιμες εργασίες. Πίνακας με την επιχορήγηση ανάλογα με το εισόδημα. Τι ισχύει για τους κοινόχρηστους χώρους πολυκατοικιών. Επιχορήγηση μέχρι 85% για 60.000 ιδιοκτήτες ακινήτων από το νέο εξοικονομώ. Μείωση φόρων και εισφορών. Γκάζι σε μεταρρυθμίσεις. Βήμα-βήμα η διαδικασία για επιδότηση του στεγαστικού. Πόλεμος Αμερική-Κίνας για το TikTok. Αυτό το διάβασες? Ότι ο Τραμπ θέλει να απαγορεύσει, ναι, το TikTok. Επίσης διάβασα ότι θέλει να το πάρει ο Bill Gates να αγοράσει το TikTok. Α, μάλιστα. Πιθανό να μην υπάρξει θεραπεία για τον κορονοϊό. Δραματική προειδοποίηση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Τι τα παρατήσανε. Φτάνει. Έλα, ναι, τόσους μήνες παλεύουμε. Να χαμα λέω. Κυριάκος, δεν μπορούμε να πάμε σε δεύτερο lockdown. Υποχρεωτική μάσκα και στο κατάστρωμα των πλοίων. Ναι. Το να πας με πλοίο είναι νομίζω και το πιο ρισκαδόρικο πράγμα στο σύμπαν. Γιατί? Γιατί ένας να έχει κορονοϊό τελείωσε. Πρέπει να κάτσεις καμιά 15 μέρες να είσαι έτσι, ναι, στη βάρκα, όντως, πάνω. Όντως. Να είσαι έτσι και να πηγαίνεις. Ναι. Και πρέπει να έχεις τώρα πλέον μάσκα και στο κατάστρωμα. Δεν μπορείς να πας να πάρεις λίγο αέρα. Για ποιο λόγο αυτό? Γιατί σου λέει στο κατάστρωμα, ξέρω εγώ, μπορεί να έχει αέρα, μπορεί να μεταδίδονται σαγονίδια, ξέρω εγώ τι σκεπτικό. Αυτά με τον ελεύθερο τύπο. Ωραία. Πάμε εφημερίδα Συντακτώνε. Έκθεση κακών ιδεών για ασφάλιση εργασιακά και φόρους. Το σχέδιο Πισαρίδη. Τι γίνεται, Πισαρίδη, για υπουργό. Πουλάει. Ενία φορολόγηση με παγίδες έξτρα φόρου. Πρώτο πυλόν ιδιωτικές επικουρικές συντάξεις. Κυβερνητικές παλινοδίες με την πληρότητα των πλοίων, ενώ τα κρούσματα COVID επιμένουν. Οδηγός επιδότησης στεγαστικών δανείων με το πρόγραμμα Γέφυρα και το πρόγραμμα Χαλκιδόνα. Σε δύο εβδομάδες νέα μόρια για την μετανάστευση. Πρώτα με χρήματα και ύστερα με εκβιασμούς προσπάθησε το Υπουργείο να πείσει τους κτηματίες να παραδώσουν εκτάσεις τους ώστε να εγκαινιαστεί από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας στις 20 Αυγούστου. Βουλιάζει πάλι η Λαμπεντούζα. Θύμισε μου. Λαμπεντούζα. Κάτι τώρα. Στην Ιταλία ένα μέρος με μετανάστες που πηγαίναν. Ναι. Ποιοι παίζουν με την ιστορία του Ελληνικού Ινστιτούτου του Βενετίας. Μάλιστα. Και ανάπλαση μέσω email για την ΔΕΘ. Αυτά. Και για την εφημερίδα των συντακτών. Πηδάω την Αυγή και πηγαίνω στην εφημερίδα Δημοκρατία. Για να σου αφήσω μετά το ριζοσπάστη. Άντε θα το πω εγώ την Αυγή. Πες το ριζοσπάστη μετά. Ωραία. Λοιπόν, Δημοκρατία, ντροπή. Πρωταθλητές Ευρώπης στην πολιτική διαφήμιση. Λεφτόδεντρο. Άκου, λεφτόδεντρο. Για τους πολίτες δεν υπάρχει, αλλά φύτρωσε για την Google. Είμαστε δεύτεροι σε δαπάνες πολιτικής διαφήμισης στην Google. Πρώτη είναι η Αγγλία. Δεύτερη είμαστε εμείς και τρίτη η Ισπανία. Λοιπόν, μόνο οι συντηρητικοί της Βρετανίας διέθεσαν περισσότερα. Η κυβέρνηση έχει ξοδέψει 653.045 ευρώ για να προπαγανδίσει την ατζέντα της την ώρα που η οικονομία καταραίει και ο ελληνικός λαός υποφέρει. Το λάβαρο των Ταλιμπάν βεβήλωσε την Αγία Σοφιά. Τι? Το γράφει το Αυγή. Βασικά τι διαβάζεις? Εφημερίδα Δημοκρατία.
Νέο εξοικονομώ, ναι, δύσκολα. Υψηλότερες επιδοτήσεις σε περισσότερους δικαιούχους. Ο ΑΕΔ τα οριστικά αποτελέσματα για 36.500 θέσεις της κοινοφελούς εργασίας. Κερκόπορτα για το ασφαλιστικό η έκθεση Πισαρίδη. Τον Πισαρίδη. Τον πολεμάνε στη Δημοκρατία. Το πρακτορείο Άργος έβαλε λουκέτο και στο Έθνος της Κυριακής, το οποίο ανακοίνωσε επίσημα ότι αναστέλει την κυκλοφορία του. Την Κυριακή τώρα θα είναι το τελευταίο φύλλο. Επίθεση Σαββίδη κατά του μονοπωλίου Μαρινάκη, γιατί δεν παρεβαίνει επιτέλους η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Και σε άλλο τίτλο, ο κύριος Χαρβαλιάς, όχι ο Χαρδαλιάς, οι Τούρκοι δεν φοβούνται τους πολιτικούς μας, αλλά τους στρατιωτικούς μας. Αυτό και αυτά και με την Δημοκρατία. Θες να πω ριζοσπάστη για να πεις εσύ αυγή μετά. Ναι. Ωραία. Ανησυχία για τον κορονοϊό, τα κέρδη των ομίλων πάνω από τη δημόσια υγεία ενώ αυξάνονται τα κρούσματα. Το δάχτυλο κουνάει η κυβέρνηση στο λαό μιλώντας για ατομική ευθύνη την ίδια στιγμή που προκλητικά πετσοκόβει μέτρα προστασίας στα πλοία. Επιβάτες συνοστίζονται στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εργαζόμενοι σε βιομηχανίες, τουρισμό, μεταφορές, επισυντισμό και είναι απροστάτευση, καταγγέλλονται σοβαρές ελλείψεις σε νοσοκομεία και δομές υγείας. Συγκεντρώσεις για τα 75 χρόνια από το υπερελιστικό έγκλημα σε Χειροσίμα και Ναγκασάκι. Την 5η, 6 8 είναι η συγκέντρωση. Βαριές ευθύνες, η άποψη της του ριζοσπάστη Δημήτρης Κουτσούμπας για τα ελληνοτουρκικά. Η μόνη διαμεσολάβηση που μπορεί να δώσει λύση είναι η παρέμβαση των λαών έναντι στους σχεδιασμούς ΝΑΤΟ-Ευρωπαϊκής Ένωσης κυβερνήσεων. Συνέντευξη του Γενικού Γραμματέα της Κοινοβουλευτικής Ομάδας. Έχουν και 15 τίτλους και αυτές το κουκουέ, ρε παιδί μου. Ένας νεκρός και δύο τραυματίες σε δύο μέρες για τα εργατικά ατυχήματα. Αυτά και για τον ριζοσπάστη. Ωραία. Πάω στην Αυγή. Πάνε. Έλα, άνοιξε την. Όπου ούτε υπολογιστής θέλει. Λοιπόν, μάσκα δεν έχουν να κρυφτούνε. COVID-19, η κυβέρνηση σε κατάσταση lockdown. Αλέξη Τσίπρας, τα έκαναν όλα λάθος και ξαναγυρίσαμε στο σημείο 0. Αποφασίζουν αύξηση της πληρότητας στα πλοία για να καλύψουν την αρνητική εισήγηση των επιστημόνων. Ούτε τα προσχήματα, ο υπουργός που βλέπει μακριά, ο Άδωνος Γεωργιάδης, είχε προαναγγείλει την απόφαση του Συμβουλίου Πλημελιωδικών για απόρριψη της αίτησης ακυρότητας που είχε καταθέσει η Ελένη Τουλουπάκη. Ωραίο. Ασφαλιστικό πινοσέτ, σοκ και δέος για εργασιακά και επιχειρήσεις. Βασικά το δυναμώσω λίγο. Ναι. Από ώρα σε ώρα έρχεται και ο ανασχηματισμός Πισαρίδη. Παγκόσμιο ρεκόρ από την. Γελάς. Από την Ελίντα Τζέγκο. Η κυρία Τζέγκο. Ναι. Ακονισμός. Ακονισμός νεανίδων. Έτσι εσείς που κορεύετε. Οι μικροί τώρα, οι σπουδαστές, οι δημοσιογραφείς που κορεύετε τον αυτιά κάθε πρωί. Δείτε τα λίγο αυτά. Γιατί και εμείς έτσι κάναμε. Εννοείται. Και έχουμε πει εδώ πέρα όργια. Εδώ κυσές, εγώ εδώ πέρα το ριζοσπάστη για να τον πω να πούμε, μου έχει βγει πίστη. Ριζοσπίστη. Λοιπόν, αυτά και με την Αυγή. Άνοιξε καλό μου τώρα, με σπάς τα νεύρα. Μέχρι να ανοίξει εσύ αυτό το ματσαφλέρι. Όπα, πού εσπρέσο. Εννοείται, αλλά έχει μια φωτογραφία πάνω δεξιά. Μην με αφήνετε μόνο μου. Φίλε, αυτό πρέπει να είναι μοντάζ τώρα. Δεν μπορεί να είναι κανονικό. Φίλε, δεν μπορεί, δεν μπορεί. Αυτό πρέπει να είναι μοντάζ. Ροφός. Όχι, τι μοντάζ, είναι αυτά τα μαγιό. Εντάξει, μην νομίζεις. Εγώ, αν φορέσω τέτοιο μαγιό, έτσι θα με κάνει. Όχι. Εσύ, αν φορέσει τέτοιο μαγιό, αν το δώσει πρωτοθέλιλο, θα είναι μια τρομακτική είδηση. Νομίζω θα το κρύβουν οι περιπτεράδες για να μην πέσει η πελατεία τους. Λοιπόν, πάμε στην Εσπρέσο. Είδωλο της πίστης έμπλεξε άγρια με τον τζόγο. Χιλιάδες ευρώ την πηλιά. Ποιος μας την κάρφωσε που τον τσακώσαμε. Οπα. Είδωλο της πίστης. Τέλος πάντων. Είδωλο της πίστας, βρε. Κάτσε να βάλω ξανά τους μοναχούς να τραγουδάνε άλλα ρεμπέτικα. Το έχω και έτοιμο. Το έχω και έτοιμο, είναι δυνατόν. Δημήτρης Κόκοτας Αμαρτωλή, θα βάλω για σένα. Με τη σκέψη σου ξανά. Δεν το πιστεύω. Αυτά για τους πώς και είδωλο και όλα στις πίστες. Τι είδωλο της πίστης, δηλαδή τι είναι. Για το μυαλό. High society, ξέρω εγώ, κληρικός. Γκλαμούρ. Ξέρεις που πήγε το μυαλό μου.
στον άνθιμο ότι ναι. έχει μπλέξει με τον τζόγο ή στον ιερόνυμο. Πω, πω. Και λέω η Εσπρέσο τώρα βρήκε έναν τη πίστη ή τον άνθιμο ή τον ιερόνυμο που έχει μπλέξει με τον τζόγο, ρε παιδί. Δεν το πιστεύω. Το λέω και δεύτερη φορά το είδα έτσι. Ναι, και όχι τίποτα άλλο. Το διάβασε μία, το ξαναδιάβασε και απόρρισε κιόλα ιδρώ τη πίστη. Ναι, λέω ντροπή, ρε παιδί. Ποιο. Ποιος, και αυτός. Τελικά είναι ίδωλος πίστας, οπότε είναι, είναι απλά μια τρίτη. Αυτό, ναι. Είναι απλά μια τρίτη. Πώς δεν είπε, έμπλεξε με το αλκοόλ. Ναι. Αν είναι δυνατόν, ρε παιδιά. Άρχισε να ξενυχτάει. Πω, πω. Ντροπή. Λέει λαϊκά, αν είναι δυνατόν. Πω, πω. Στην Ελλάδα ο νιάρχος με αγγελάκι της Βικτόρια. Σιγά μην είναι και με παλαιόν πατρόν. Η Εφη ήθελε να κάνει μάγια στην Ιωάννα. Μίλησαν κινητό και λάπτοπ της 35χρονης. Τσέσνα ο Βίδα έσκασε. Από θάβα δεν θρυνήσαμε θύματα στο χωριό του Καραμαλή. Ντρόνς κορονοϊού και αστυνομική με μαγιό σε πάρτι συνοστισμού. Η πρόταση συνδικαλιστή της Ελλάς. Βρε, πες και πάνω δεξιά τώρα. Άντε, μην το κάνεις μούχτη. Μετά στο τέλος. Ο Άγιος Σάβας μέσωσε από πνιγμό. 43χρονη περιγράφει όλα όσα έζησε σε, πίστα, σε πισίνα στην Κάλυμνο. Ο Πέρα βρέχει ψινάκης και η πορνοστάρ ροφός. Κάτσε να δω σιγουρευτώ. Ο Πέρα βρέχει. Εντάξει, αυτό λέει. Ποιοι ριλαξάρουν στο νησί των ανέμων. Μάλιστα. Αυτά και με την Εσπρέσο. Μ' αρέσει και τα ψηλά γράμματα. Ναι. Τα μεγάλα δεν μπορούμε. Πώς δεν είπαμε την Εσπρέσο, θα την πούμε Εξπρέσο σε λίγο. Μ' αρέσει που κάνουμε τέτοια λάθη. Εμένα δεν μ' αρέσει. Εντάξει, το μπαμακάρι ήταν ωραίο. Αυτό όχι, αυτό με την πίστα ήταν ωραίο με την πίστη. Αυτό ναι, σου λέω, ήμουν σίγουρος. Δηλαδή και το διάβασα και ταυτόχρονα που το διάβαζα είχα στο μυαλό μου άνθρωπο. Και κάτσε, έχουμε δρόμο ακόμα. Έχουμε και αθλητικά να πούμε. Έχει κανένα παίκτη, κανένα δύσκολο. Το πάμε στα αθλητικά. Ξεκίνησε με αθλητικά να πάρω λοιπόν, μια ανάσα. Ναι, πάρε λίγο γιατί. Αυτό ήταν η τελευταία ανάσα, δεν ήταν ανάσα. Πώς λέγεται αυτό, ομφάλιο. Επιθανάτιο ρόχο. Επιθανάτιο ρόχο. Ρον. Ρόγχος διαβάζεται, αλλά είναι, γράφεται ρόχος. Με γάμα χ. Γουχού, του Σάβα. Ναι. Ρόγχος. Ναι. Βάμος, λέει η Sport Time. Η μεγάλη επιστροφή είναι πραγματικότητα. Ο Λούκας Βιαφάνες προσγειώθηκε στην Ελλάδα και υπογράφει για να απογειώσει το Παναθηναϊκό. Πάνω από την πρώτη σερόμ πάει μόνο. Ναι. Άλλο τριφύλι, τη νέα σεζόν με λύσεις εκεί που μέχρι πρώτον ως πονούσε. Στον προπονητή δεν ξέρω αν θα τα πάτε καλά. Έρχεται ξανά η Νάπολη για Τσιμίκα. Δεν βαρέθηκα. Τόσα πολλά έχουν πληρώσει εισιτήρια που έρχονται. Εντάξει. Από μόνο που δεν έρχονται μακριά, εντάξει. Πάμε από την Νάπολη. Από την Νάπολη. Τόσα αν τα έχουν κλείσει τα εισιτήρια πολύ πιο νωρίς. Όχι, πάνε μέχρι το Βελιζέλος είναι 40 ευρώ ταξί. Μέχρι ναι. το Μακεδονία. Ναι, ναι, ναι. Και μετά κατά μισή ώρα. Εντάξει. Τέλος ο Μαουρίσιο από τον ΠΑΟΚ. Πρώτη επαφή τη ΑΕΚ. Αχ, κάτσε τώρα εδώ γιατί θέλει ζούμε εδώ πέρα. Oh. Τι γράμματα είναι αυτά, ρε παιδιά. Με Κώστα Γαλανόπουλο. Πω, έκανα ζουμ για το Γαλανόπουλο. Καλώς. Επιστρέφει ο Μάζουρεκ, παίρνει και Βέργο ο Πανετολικός. Αυτά για την για τη Sport Time. Επισήμως παρελθόν με τον ΠΑΟΚ ο Βραζιλιάνος. Ξεκινάει σήμερα το βασικό στάδιο προετοιμασίας. Ο Στόχ, ο Κορονοϊός και η Σλάβια Πράγας. Υποβιβάστηκε ο Πανιόνιος. Έκλεισε η εκκριμότητα με την επικύρωση και πέφτουν και τυπικά εκεί ανέρυθροι. Δεν ξεκινάει το πρωτάθλημα αν δεν έχουν όλες οι ΠΑΕ τηλεοπτική στέγη. Ναι, αυτά με την Sport Time. Πάω στην Sport Day. Παραλογισμός, ποδόσφαιρο χωρίς δικαστικά όργανα αφού η Εφέσον θα συγκρουθεί τον Οκτώβριο. Οριστικά μπαράζ Ξάνθη Απόλλων στις 22 και 29 του μήνα. Θέλω να το συζητήσουμε λίγο αυτό μετά, όπως ναι. και τα μεταγραφικά, όπως, ναι. Και στο ίδιο πρωτοσέλιδο, δύο θέματα που ήθελα να συζητήσουμε. Ένα αυτό για το Ξάνθη Απόλλων και το άλλο, δεν πήραν απόφαση για την αναδιάρθρωση σε Super League 2 και Football League. Μα βιαζόμαστε. Ρε φίλε, είμαστε 4 Αυγούστου. Βιάζεσαι. Έχεις τίποτα δουλειές. Έχεις να κάνεις προετοιμασία, να κάνεις σχεδιασμό. Είναι 4 Αυγούστου. Τώρα είπαν ότι θα συνεδριάσουν ξανά στις 19 Αυγούστου για να πάρουν απόφαση πόσοι όμιλοι θα είναι. Ναι. Οι προπονητές, οι πρόεδροι, τι μεταγραφές θα κάνουν, για ποια κατηγορία, πού θα παίξουν, τι τηλεοπτικά θα πάρουν. Άμα δεν πιέσει η Νόβα ή οποιοδήποτε για να δώσει τηλεοπτικά ή ποιος είναι βασικά βιντεοεθνική.
Γιέρτ. Γιέρτ, ναι. Ψυγαμπίεση. Αυτό σου λέω, δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να ενημερώσει, είναι Αύγουστο, έχουν ξεκινήσει οι ομάδες προετοιμασία. Και πρέπει να τους ενημερώσει για το πού θα παίξουν, σε ποια κατηγορία. Ίδιες μεταγραφές θα κάνει ένας, ίδια συμβόλαια θα κρατήσει αν παίξει Β' εθνική ή Γ' εθνική. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Δηλαδή, πότε θα ανακοινωθεί αυτό, πότε θα γίνει κλήρωση, πότε θα ξεκινήσουν. Πότε θα κάνει ξαστεριά. Δηλαδή, πότε είπανε ότι θα ξεκινήσει η Γ' εθνική 20 Σεπτεμβρίου και θα έχουμε πάει 19 Αυγούστου, δηλαδή ένα μήνα πριν, και δεν θα ξέρουν ποιες ομάδες θα παίξουν στις 20 Σεπτεμβρίου. Αυτοί νομίζουν ότι δίνουν λύση με το θα ξεκινήσετε τότε. Ναι, αλλά πότε θα προετοιμαστούμε, ρε παιδιά. Πού θα παίξουμε. Ναι. Σε ποια κατηγορία. Ναι, θα παίξουμε 20 Σεπτεμβρίου, αλλά πού. Πόσες ομάδες. Πόσοι όμιλοι. Αχ, με έχει κουράσει αυτό το πράγμα στην Ελλάδα, το ποδοσφαιρικό αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω. Δηλαδή... Τώρα, σε κούρασε. Ξάνθη Απόλλων τώρα, 22 και 29 Αυγούστου, Ξάνθη Απόλλων. Ματσάρα. Ναι. Για το ποιος θα, αν θα ανέβει ο Απόλλων Αθηνών ή αν θα πέσει η Ξάνθη. Ο Απόλλων που έχει να παίξει καμιά 10 μήνες. Τόσο. Και το άλλο το παράλογο είναι ότι οι παίχτες που παίξαν αυτή τη χρονιά για την οποία θα παίξουν μπαράζι Ξάνθη και Απόλλων έχουν φύγει. Έχουν τελειώσει τα συμβόλαιά τους. Σχεδιασμό για την επόμενη χρονιά που ξέρεις τι θα κάνεις. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Μπορεί να δούμε τον Απόλλωνα να είναι με K19. Δεν ξέρω. Δεν. Καλά που υπάρχει λίγο Europa League και Champions League αυτή την εβδομάδα, να πούμε. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο. Και την άλλη. Και την άλλη. Πάλι Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο. Όχι, την άλλη νομίζω επιστρέφει. Βασικά, όχι, δεν ξέρω αν είναι την άλλη ακριβώς, αλλά επιστρέφει μετά κανονικά Τρίτη τέτοιο το Champions League. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη το Europa League. Πάντως αυτή την εβδομάδα. Βασικά έχουμε... είναι μονά τα παιχνίδια, οπότε πάμε να τελειώσουμε. Είναι μονά. Ναι, ναι. Είναι, πρώτα είναι το Παρασκευή, Σάββατο, είναι τα η επαναληπτική. Ναι. Και μετά πάμε σε μονά. Και μετά είναι μονά. Μπράβο, ωραία, ωραία. Λοιπόν, η Sport Day, αυτό λοιπόν σε κεντρικό τίτλο, τον Μπάχαλο που είπαμε. Με 14 και τη νέα σεζόν το πρωτάθλημα, δεν πέρασαν τα κόλπα τη Ομοσπονδία για αύξηση των ομάδων σε 15, ούτε η αλλοπρόσαλη πρόταση του Αλαφούζου για τα τηλεοπτικά. Χρυσή δεκαετία, μεγάλο αφιέρωμα στο Μαρινάκι από το Κινέζικο Πρακτορείο Ειδήσεων. Ναι. Ο Μάρτινς έχει έτοιμο το πλάνο για νέο χτύπημα στην Αγγλία. Επιπλέον λύσεις και με τον Χασάν και με τον Καφού. Να ρωτήσω λίγο κάτι, συγγνώμη, ναι. Διακόπτω. Επειδή πήρε το μάτι μου χθες ότι κάποιοι ζητούν να γίνουν οι ομάδες Super League 16 ή 18. Ναι. Το 16. Όχι, να σου πω κάτι. Επίσης γινόταν τόσο δώρο να γίνουν 14 και να πάμε σε παραπάνω γύρους. Να γίνουν 12 και να πάμε σε παραπάνω γύρους. Σας χαλάει να γίνουν 14 και να μην έχουμε και play-off και να τελειώνουμε και νωρίς και να είμαστε και ξεκούραστοι και να παίζουμε και καλό, να μην έχουμε αυτό το παραπάνω. Γιατί για παραπάνω δεν είμαστε. Ναι, για φάνηκε παραπάνω ότι δεν είμαστε. Το 12 δεν θα με χάλωσε. Εγώ θα ήθελα 12 και να παίζουν και δύο γύρους και αυτό. Και γεια σας. Αυτό, δηλαδή 20. Αφού πάντα και έχουμε να ξεκινήσουμε. Ναι, και έχουμε να ξεκινήσουμε και έχουμε εμβόλυμες μετά. Αυτό. Και 22 αγωνιστικές, σας ξεκινήσει λίγο αργότερα το πρωτάθλημα, μέσα Σεπτεμβρίου να ξεκινήσουμε, να τελειώσει με τέλη Απριλίου. Μια χαρά θα ήταν. 22 αγωνιστικές. Συνεχίζω. Να πάμε στο φίλο που περιμένει. Ναι, βεβαίως. Καλημέρα. Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλημέρα. Κωνσταντίνη. Έτσι. Μάλλον έτσι. Ναι. Γεια σου, Γιώργο. Το επώνυμο του φίλου είναι Πάπα Μανολάκης, έτσι. Παπαδομανολάκης. Παπαδό, δύσκολο, ναι. Παπαδό Μανολάκης, ναι. Επειδή τελευταία εβδομάδα, προτελευταία, είπε ότι η μητέρα του είναι από Δημότυχο. Μέσα ή από κανένα χωριό μικρό. Και μήπως είμαστε εξαδέρφια μακρινά. Μέσα. Εντάξει, δεν είμαστε τότε. Εσύ ακούγεσαι για πες, μ' αρέσουν να ακούγεσαι. Ο πατέρας μου, Νέα Βίσα, Οριστιάδα. Ναι, το ξέρουν πολύ αυτή η Κωμόπολη. Ή ήτανε, μάλλον, θα πούμε, για πολλά χωριά, ναι. Ότι ήτανε Κωμόπολης. Και η μητέρα μου από ένα πολύ μικρό που το ξέρουν μόνο αυτοί από εκεί, διδημότυχο. Τι λέω διδημότυχο, Ασβεστάδες. Ασβεστάδες, όχι, δεν το έχω ακούσει. Είναι στο Κουφόβουνο κοντά, ναι. Αλλά ο δρόμος εκεί τελειώνει, δηλαδή από το Κουφόβουνο πας. Νομίζω είναι μια στάση. Νομίζω ο κόσμος εκεί, όχι μόνο ο δρόμος. Κάπως εκεί, κάπως έτσι, ναι. Δηλαδή έχεις πάει στο Κουφόβουνο. Όχι. Όχι, λίγο μετά το Δημότυχο είναι το Κουφόβουνο, από εκεί, γι' αυτό το ξέρουν πολλοί, πάει ξέρω, για μεταξάδες. Συγγνώμη, πήγα πριν δύο χρόνια στο Κουφόβουνο, ναι. Να μπει ένα φιλαράκι μου φαντάρος. Ναι, πήγα. Ναι, πρώτον επειδή έχει σταυρόπεδο και δεύτερον επειδή έχει, πώς λέγεται αυτό, λατομείο, που βγάζουν από το βουνό, το τρώνε πέτρα, ναι. Ναι. Και από εκεί ο δρόμος... Από εκεί ο δρόμος καταλήγει στα χωριά Μεταξάδες και Ανήλυγο και νομίζω
πεντάλοφο, πας από εκεί. Είναι, παιδί μου, ο δρόμος περνάει από εκεί, γι' αυτό το ξέρουν πολλοί. Ενώ από αν στρίψεις. Ασβεστάδες το είπες. Ασβεστάδες. Από εκεί, αν στρίψεις το κουφόβουνο για ασβεστάδες, εκεί τελειώνει, όπως λες, ο κόσμος. Ναι. Είναι πολύ μικρό ρεσί. Τώρα το χειμώνα, αν έχει 200 άτομα. Είναι. Εντάξει, εγώ ξέρω και χωριά που έχουν 15 άτομα. Ναι. Μπορεί να είναι και κάτω από 100. Έχουν μείνει μόνο οι γέροι και. Πηγαίνεις καθόλου. Εγώ τώρα, επειδή έχουν δυστυχώς δεν υπάρχουν παππούδες, γιαγιάδες. Ο παππούς μου τον έχει πεθάνει η γιαγιά μου εδώ και 6 χρόνια. Ναι. Δεν πηγαίνω στο χωριό. Και στο άλλο το χωριό του πατέρα μου δεν πάω, επειδή εκεί έχουμε ακόμη μια ξαδέρφη μόνο του πατέρα μου. Μπορεί να πάμε, αν πάω για μια μέρα. Αλλιώς Αλεξανδρούπολη. Αλεξανδρούπολη, αλλιώς. Ναι, ναι, μόνιμα Γερμανία. Εδώ μεγάλωσα εγώ. Πού, σε ποιο μέρος? Στουτκάρδη κοντά, λίγο πιο νότια. Μην πεις ότι είσαι Αριανός. Κοίταξε, και την άλλη φορά είπες ότι σίγουρα είναι ΠΑΟΚ. Είναι μαυροασπρή, επειδή περισσότερο θα πω όμως κόσμος από Σέρες, από Κατερίνη, Πόντι οι περισσότεροι, όλοι είναι ΠΑΟΚ, έτσι. Είναι όλοι ΠΑΟΚ, ναι, σωστό. Άμα φωνάξεις του Κάρδη και στην κολονία Λάζαρε, θα γυρίσουν όλοι. Αφού είναι Λαζογερμανία, ναι, φτάνει αυτό το πράγμα. Εντάξει, γεια σου, πρόμαυρη. Και με τι ασχολείσαι? Τώρα ξανά στα γεράματα πάω σχολείο φυσιοθεραπευτής. Σε σχολείο, εδώ είναι ιδιωτικές οι περισσότερες. Πρέπει να έχει λεφτά, γίνω... καλό, καλά αυτό. Κοίταξε, λεφτά δεν θα έλεγα τρελά, αλλά σίγουρη δουλειά. Γιατί όλο περισσότερο πελατεία μας, πώς να σου πω, προκύπτει από το τρόπο ζωής όλων στην κοινωνία, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Και όσο όλο και πιο μικροί σε ηλικία δεν κάνουν γυμναστική, είναι υπέρβαροι, προβλήματα στη σπονδυλική στήλη, στα γόνατα, οπότε μέλλον έχει. Δούλευα χρόνια σε γυμναστήριο, σπούδαζα κάτι παλιά νομική που δεν το ήθελα πολύ. Και εντάξει, μια ζωή στα γυμναστήρια, στη γυμναστική, μην φαντάζεσαι bodybuilding, περισσότερο πολύ αρθρικές, τέτοια πράγματα εγώ, κάνω. Κάπως έτσι, εγώ κάτι τέτοιο, ναι. Πάνω στην κουβέντα σας, γι' αυτό πήρα. Ήθελα να κάνω πρώτα έναν καφέ. Ναι. Δεν ξέρω αν περιμένει άλλος, Κωνσταντίνε. Όχι, λέγε. Να με κλείσει. Δεν μου λες, Κωνσταντίνε, για την κουβέντα που είχαμε Κυριακή βράδυ. Ναι. Για το ότι σου δίνει τη μεθεπόμενη χρονιά. Ναι. Μπράβο. Ο φίλος ξαναπήρε, πίστηκε που πήρε πριν από μένα και ήθελε να σε πείσει. Όχι. Απλά εγώ έμαθα ότι. Είχε, όχι εν μέρη δίκιο, είχε 1% δίκιο, γιατί αν ο Ολυμπιακός θεωρητικά πάρει το Europa League σε την μεθεπόμενη, την, όχι αυτή που μας ξεκινάει τώρα. Την επόμενη παίρνει Champions League. Ναι, αλλά... Ναι, ο νικητής του Europa League παίρνει θέση. Αν βάζουμε 5 ομάδες, αν πάρει το Europa League, μόνο άμα πάρει το Europa League. Ναι, γιατί τη θέση του από το πρωτάθλημα ναι. Είναι προγραμματισμένο μία θέση για τον νικητή του Europa League στο Champions League, από όποια χώρα και να είναι. Και οπότε είναι προγραμματισμένο αυτό, είναι άδεια, ρε παιδί μου, αυτή η θέση. Και αυτή την άδεια την παίρνει ο νικητής του Champions League. Αλλά κατά τα άλλα αυτό που λέγαμε ήταν. Κατά τα άλλα αυτό που... Ναι, βέβαια. Ναι. Για να μην το κάνουμε. Τι άλλο θέλω να πω, για την επόμενη εβδομάδα είναι 12, αυτό θυμάμαι, εγώ δεν θυμάμαι τις μέρες. Για πες λίγο τα μάτς. Τώρα Παρασκευή και κάτσε, τα έχω γράψει και στο Παρασκευή, πρόγραμμα που δουλεύω. Ναι, Παρασκευή, Σάββατο, τώρα, κάτσε, είναι κάτσε, τα έγραψα χθες. Γιατί εγώ κανόνισα τώρα Αύγουστο να δουλεύω, μη τυχόν δεν μπορώ να δω κανένα μάτς και μη τυχόν, επειδή δουλεύω 5 μέρες τώρα την εβδομάδα. Έβγαλες δηλαδή το πρόγραμμα της δουλειάς σου ανάλογα με τα παιχνίδια που πρέπει να δεις. Βέβαια, ναι. Εγώ κοίταξε, εγώ νομική, όταν σπούδαζα νομική και έδωσα μια φορά για πτυχίο που ξέρεις μισό χρόνο πριν τις μέρες, ήταν Φεβρουάριο-Μάρτιο το 2013, πιστεύεις ότι το χειμώνα πριν πρώτα έγραψες στο ημερολόγιο τους 16 στο Champions League. Πίστευτο. Έτσι, πίστευτο. Και μετά έγραψα ποιες μέρες γράφω ποια μαθήματα μέσα σε 2 εβδομάδες. Το Φεβρουάριο-Μάρτιο, έτσι. Είχα γράψει τότε ήταν τα Chelsea-Barcelona, τότε πρέπει να ήταν του Τόρες. Ναι, τώρα ναι, στο 2-1 πρέπει να ήταν τότε, το 2013. Ναι. Όχι, ήταν ήταν και της Μίλαν. Μπράβο, Μίλαν Μπαρτσελώνα ήταν 16. Που είχε νικήσει 3-0 και έχασε εκεί. Με Μπόατεν. Με Μπόα, μπράβο. Ναι. Είχε ένα δοκάριο Νιάνγκ, θυμάμαι. Καλά, με τη σφαγή της Μίλαν από την Μπαρτσελώνα. Με τη σφαγή της Μίλαν για να περάσει η Μπαρτσελώνα τότε. Το 2013. Τα έχουμε πει για τις... Καλοκαίρι 12. Τα έχουμε.
Όχι, αυτό που σου λέω ήταν άνοιξη 13 που το πήρε η... Ποιος το πήρε εκεί, η Bayern, ναι, το χειρότερο, χειρότερη χρονιά ήταν για μένα. Μία αργότερη. Ναι. Χειρότερη χρονιά. Είχαν σφάξει και την Μπαρτσελώνα. Είχε δοθεί ένα γκολ της Bayern που έπρεπε, που ήταν φάουλ. Ναι. Σφαγή της Dortmund στο τελικό, να το πω. Γιατί έπρεπε να δώσει δεύτερη κίτρινη στον Dante, στο πέναλτι. Και δεν την έδωσε όταν ισοφάρισε η Dortmund. Τέλος πάντων. Γιώργο, τώρα, θέλω να μας πεις για τα μάτς και μετά να σε ρωτήσουμε για το θέμα της εκπομπής. Ναι. Πες για τα μάτς. Κάτσε λίγο. Για σας έβαλα. Τι. Έβαλα. Έβαλα στο YouTube, τώρα περιμένει, έχει διαφήμιση. Παλιά έβαλα ένα τραγουδάκι που ταιριάζει για τελευταία φορά που σου γράψα μήνυμα, που είχατε του Stan, έτσι. Λοιπόν, Παρασκευή, City Real, η πανελληνική όπως είπατε, Juventus Lyon, Παρασκευή. 9, ίδια ώρα γαμώτο και τα δύο. Ναι, λοιπόν, City Real, Juventus Lyon. Σάββατο, πάλι 9 η ώρα και τα 10 για σας, 9 για μένα. Μπαρτσελώνα, Bayern Chelsea και Μπαρτσελώνα Νάπολη. Ναι. Σάββατο. Μετά πάμε 12 του μηνός. Τρίτη. Όχι. Τετάρτη. Τετάρτη. 12 είναι Τετάρτη. Ναι. Αταλάντα Παρί. Ωραίο. 10 όλα είπα. Έτσι, ναι. 10 η ώρα μένει. Αταλάντα Παρί. Πέμπτη 13 Red Bull Λειψίας. Που δεν λέγεται Red Bull, Rasen Ball λέγεται, δηλαδή μπάλα στο χόρτο. Ναι, το έχουν κάνει γιατί δεν κάνει να είναι ανοιχτά. Δεν το ξέρεις αυτό. Ναι. Rasen Ball Leipzig, Λειψίας λέγεται στα γερμανικά. Δηλαδή στα site και παντού δεν γράφει πουθενά Red Bull Λειψία. Ναι. Γιατί απαγορεύεται. Βάλανε κάτι το οποίο να θυμίζει. Να θυμίζει γιατί. Γιατί γράφουμε ρε παιδί μου ρο και βήτα, RB, που αυτό είναι τα αρχικά της Red Bull, αλλά είναι και τα αρχικά της Rasen Ball, που αυτή η έκφραση δεν υπάρχει, αυτή η έκφραση δεν υπάρχει, στα γερμανικά, παίζω ποδόσφαιρο, παίζω μπάλα στο χόρτο, αλλά χορτομπάλα θα το έλεγα λέγεται, μετάφραση, Rasen Ball. Ναι. Nice. Λοιπόν, Λειψία Ατλέτικο. Αυτά είναι τα πέμπτη. Αυτά είναι τώρα στους 8. Ναι, στους 8. Ναι. Στους 8, ναι. Και μετά την Παρασκευή είναι ο νικητής Νάπολη Μπαρτσελώνα με τον νικητή Chelsea Bayern. 14 πάλι Παρασκευή. 8, ναι. Αυτά σε ποια μέτρα θα γίνουν τα μόνα μάτς. Αυτά θα γίνουν στην Πορτογαλία όλα. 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 Αφού είπα το Final 8 θα γίνει στη Λισαβόνα. Στη Λισαβόνα που έχει πολλά γήπεδα. Ωραία. Θα έχει τη Sporting, θα έχει δεν ξέρω τι άλλα έχει. Μάλιστα. 15 Σάββατο, 15 Αυγούστου, νικητής Real City, πάντα στις 10, νικητής Real City με νικητή Lyon Juventus. Ναι. Και μετά πάμε 18. Ναι. Μετά πάμε ημιτελική 18-19. Ναι. Τα ταμπλό είναι τα εξής. Από τώρα. Αταλάντα Παρί, ναι. Λειψία και Ατλέτικο. Από αυτούς ένας ημιτελικός, ναι. Δηλαδή νικητής Αταλάντα με νικητή Λειψία Ατλέτικο, ναι. Και στο άλλο δηλαδή θα παίξουν Μπαρτσελώνα, Μπάιερν, Τσέλσι, Νάπολη, αυτές θα παίξουν με Ρεάλ, ναι είναι το δυσκολότερο ναι, θεωρητικά, ναι. Με μεγαλύτερα ονόματα, City, Bayern, εκεί βλέπω την Bayern που την αντιπαθώ όσο καμία ομάδα. Σόπαρ, τόσο ίσως, πολύ, ναι. Ίσως και ναι, ναι, ίσως και περισσότερο από την Μπαρτσελώνα. Εγώ είμαι αντί Κωνσταντίνε με τον Κωνσταντίνο τον Τσίψιο, τα έχουμε πει. Ναι. Είμαι αντί Μπάιερν και αντί Μπαρτσελώνα φανατικός. Δεν θα διαφωνήσω μαζί σου. Ναι. Πιστεύω ότι βλέπω τη Σίτι από εκεί. Δηλαδή δεν βλέπω τον τρόπο η Μπάιερν να περάσει. Εγώ τη Σίτι βλέπω να το παίρνει κιόλας. Ναι, ναι. Εγώ τη Σίτι τη βλέπω πιο πάνω φυσικά από Μπάιερν και η Γιουβέντους θα δυσκολευτεί πολύ με τη Σίτι. Ναι. Θα δούμε. Αν περάσει η Γιουβέντους. Ναι. Ναι, για να κλείσουμε. Ναι, ναι. Γιατί πιστεύω. Και το φλέγον ναι. Ερώτημα, Κώστα. Ναι, ξανθές, μελαχρινές ή κοκκινομάλες. Ξανθές πρώτα. Δεν μου αρέσουν. Ναι. Αν και έχω ακούσει κάτι πολύ έξυπνο, ότι οι ξανθές τις βλέπεις, ρε παιδί μου, να πέφτουν πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή πάνω από τα 35-40. Α, ναι, ναι. Αλλά ναι, ξανθές. Σωστό, αυτό. Οι ξανθές μου αρέσουν πιο πολύ. Ναι. Με το χλωμό το δέρμα. Ωραία. Γι' αυτό και δεν έχω ρε παιδί μου,
είναι ωραίες και, και οι κοκκινομάλες, έτσι. Με συγχωρείτε, μόλις ξύπνησα, έτσι, μόλις σας έβαλα. Τι είναι ωραίες κοκκινομάλες, σε τι είναι ωραίες, δηλαδή. Επειδή έχουν άσπρο δέρμα. Στο σαλόνι, σε μια γωνία. Επειδή έχουν άσπρο δέρμα. Άσπρο δέρμα. Εντάξει. Ναι, μέχρι εκεί το δέχομαι, ναι. Εντάξει. Ωραία. Γιώργο, να είσαι καλά. Γιώργο, ευχαριστούμε λοιπόν, πολύ. Λοιπόν, καλή συνέχεια, θα τα ξαναπούμε. Γεια. Λοιπόν, εγώ να κάνουμε μια και καλή διάλειμμα στις 9. Ναι, γιατί τώρα... Θες να πάμε να συνεχίσουμε με τις εφημερίδες, ναι, να τις τελειώσουμε λίγο τις εφημερίδες. Ήμουνα στη Sport Day, τέλος ο Μαουρίτσιο ανακοινώθηκε το διαζύγιο με τον Βραζιλιάνο. Πες, είναι Μαουρίτσιο ή Μαουρίσιο? Μαουρίσιο νομίζω. Μαου Νεωρίσιο. Μαουρίσιο. Μαου Ταγαράδες, Μαου Βασιλικά. Μαου Μαου. Μαου λέει Μαου, και ο Τίγρης. Ο Τίγρης. Λοιπόν, στο Πήλιο από σήμερα η ομάδα στη Θεσσαλονίκη έμειναν Στόχ και Μίσιτς. Ο ρόλος του νιου έντρι Αμανατίδη και τι γράφουν οι Ιταλοί για Γιαννούλη. Γιαννούλης. Άντε πάλι. Άντε πάλι. Πάνω, ναι, ναι. Ξυπνήστε. Ξύπνα την παραλής. Ματίγια... Φαντάζει και είναι μέσα. Δεν Ματίγια διετίας για τον Άρη. Πανετολικός Μάζουρε και Βέργος. Λαμία πολιτήριο στην ΠΑΕ. Αστέρας Τρίπολης Χριστόπουλος σε κόρτ Ράικ. Όφη επίσημα ο Γρίβας. Και για το μπάσκετ Ολυμπιακός νέα φανέλα με άρμα από το παρελθόν. ΑΕΚ για... Με άρωμα από το παρελθόν. ΑΕΚ για πάντα ο Ματσιούλης και η μακροβιότερη ξένη της. Φτιαγμένος έφτασε στην Αθήνα ο Βηγιαφάνες που δήλωσε ανυπόμονος να ξεκινήσει. Δεν κούρασε αυτό. Βλέπει... Εγώ το θυμάμαι ότι ο Βηγιαφάνες ήταν ένας μέτριος παίκτης. Για τον Παναθηναϊκό, έτσι πως ο Παναθηναϊκός, θα είναι ένας καλός παίκτης. Θέμα περιμένει πολλά από τους πλάγιους αμυντικούς. Βλέπει Λούνα, ο 29χρονος Ισπανός εξετάζεται για τη θέση του αριστερού μπακ. Βίλα. Ναι, Βίλα Λούνα. Η Λεβάντε δεν τον υπολογίζει και αυτό διευκολύνει το έργο της ΑΕΚ. Αμετακίνητη η Λας Πάλμας για Αραούχο, αραβικό ενδιαφέρον για τον Βέρντε. Πάμε Μέτρο Σπορ, ναι. Ασπίδα αλλά με αυστηρή κρίση. Έτσι ήρθε ο Σβάμπ στον ΠΑΟΚ. Τέλος ο Μαουρίσιο, θερμό ευχαριστώ από την ΠΑΕ. Η ΠΑΕ ενισχύει τον Φερέιρα με 4 στενούς συνεργάτες και ένα γυμναστή για να μην έχει καμία δικαιολογία και περιμένει να παρουσιάσει άμεσα έργο με έναν ΠΑΟΚ πολύ βελτιωμένο. Αλλά δεν θα παίξουν αυτοί. Όλα έτοιμα στην Πορταριά, αυτοψία της Metro Sport. Νέο Ματίγια, ο Ισπανός μέσος ανανέωσε για 2 ακόμη χρόνια το συμβόλαιο του με τον Άρη. Δεν τρελάθηκες, γιατί δεν το λες δυνατά, δεν τρελάθηκες με τον Ματίγια. Όχι, το λέω μέσα από την ψυχή μου. Κωνσταντίνος Τσίπιος, πολύ κακός παίχτης ο Ματίγια. Κοίτα, αν εξαιρέσεις τα πολύ καλά φάουλ που έχει... Ήθελα να φύγει ο Ματίγια, λέει ο Κωνσταντίνος Τσίπιος. Πρωτοσέλιδο, εκτός από το Φλόρος ο Γκαρσία, Κλιμίτζουρας... Ο Νίκος Παπαδόπουλος, κλέφτης ιδεών και τίτλων ο Χρήστανθος Τσαλτίδης, τώρα και άσχετος ο Ματίγια από ποδόσφαιρο να σηκωθεί να φύγει τώρα. Τι έγινε? Συμφωνεί ο φίλος ο οικοδόμος. Δεν τρελαίνομαι, δεν τρελαίνομαι ο Ματίγια. Δηλαδή είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει πάρα πολύ καλά χτυπήματα, ίσως τα καλύτερα που έχω δει ποτέ. Προτιμούσες τον Τάκο. Παικτικά. Ναι. Παικτικά μέσα στο γήπεδο, ναι. Εκτελέσεις και δεν εντάξει, να είχαμε να λέγαμε. Αλλά δεν ξέρω, Ματίγια, εμένα δεν με πείθησε πολλά μάτσο που Ματίγια. Το ψάχνω. Κάι Άρης. Το Κάι Άρης στο πλάνο σωτηρίας της ομάδας μπάσκετ. δεν ξέρω να τέτοια ώρα. Βασικά είναι πρωί, μπορεί να είναι προπόνηση. Ναι. Όχι, δεν πήγανε προπόνηση σήμερα, δεν έχει προπόνηση. Σε 6 μέρες. Διακοπές είναι. Πρώτη με όνειρα και φιλοδοξίες για το Μακεδονικό. Κάλεσμα του Σφι. Τι λέει? Σφία. Στην Επιτροπή Ποδοσφαίρου τα ερωτήματα που καταθέτει για τον Ηρακλή. Αυτά για τη Metro Sport. Γέρο. Γέροντα. Έλα. Μια που είπες για Ηρακλή, να πούμε ότι αυτό που αναφέραμε πριν για την αναδιάρθρωση Super League και Γάμα Εθνικής περιπλέκει και λίγο τα πράγματα για τον Ηρακλή. Που νομίζω ότι αν ξεκαθάριζαν χτες οι όμιλοι σε Β' Εθνική και Γ' Εθνική, θα ξέραμε και ποιες ομάδες δεν θα δηλώσουν συμμετοχή. Οπότε θα υπήρχαν πιο συγκεκριμένα αφημί για να διαπραγματευτεί ο Ηρακλής. Τώρα αυτό παίρνει μια παράταση και κουράζει πάρα πολύ και τον κόσμο του Ηρακλή και τους ανθρώπους που ασχολούνται γενικά με την ομάδα. Έτσι, για άλλο ένα καλοκαίρι. Τέλειωσε με την Metro Sport. Τέλειωσε. Ωραία. Πάμε στον κόκκινο πρωταθλητή, ο οποίος λέει ο Μάρτινς αποκάλυψε στους παίχτες τα πρώτα μυστικά. Αρπάξτε τους λύκους από το λαιμό.
ο τίτλος του κόκκινου πρωταθλητή. Αντάριασα λίγο. Όχι, τριχοκούκουνο. Αυτή είναι η Wolves, μην τη δώσετε χώρους και τα λοιπά. Ντροπή σα, σκανδαλώδες όχι για την Επιτροπή Εφέσεων. Κλείδωσε η παρανομία, η ΕΠΟ κίνησε τις διαδικασίες για τελικό κυπέλλου στις 30 Αυγούστου στο ΟΑΚΑ. Ναι. Καραπαπά σε Μπέο, εμείς δεν περιμένουμε να βρέξει μαύρα λεφτά. Στανατριχιάσαμε. Μεταγραφές σε εξέλιξη στα θέματα Μουφή, Σομπή και Τραούκο. Αυτά από τον κόκκινο πρωταθλητή. Δυναμική απάντηση της Άργος στη Δημέρα για το κλείσιμο του Έθνους. Νομίζω ότι τις καλύψαμε όλες τις εφημερίδες. Πάμε και στο φίλο που περιμένει. Ωραία. Καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε. Καλημέρα. Κάτσε να κλείσω το ραδιόφωνο. Βεβαίως. Ωραία. Οδηγός ταξί είμαι. Γεια σου. Αντώνης. Καλημέρα. Γεια σου, Αντώνη. Γεια σου, Αντώνη. Είμαι συνοπαδός του Κωνσταντίνου. Πιανώ τους δύο. Και το αφήνει έτσι και δεν λέει. Παοξάκι είναι. Φαίνεται από τη φωνή είναι πάω. Βέβαια, το κατάλαβε, δε φίλε, αφού κοίταξε. Είμαι συνοπαδός του Κωνσταντίνου του Σίσιου. Είδες, το κατάλαβα. Λίβερπουλ. Ωραίο. Λίβερπουλ, βεβαίω. Σωστό. Είναι αντι-Μάντσεστερ. Μπράβο. Λογικότατο. Πρώτα απ' όλα. Συμφωνώ εγώ σε αυτό. Είναι αντι-Μπαρσελόνα. Και σε αυτό συμφωνώ. Και σε αυτό. Λογικότατο. Είναι αντι-Μπάγκερ. Ακόμα πιο. Και σε αυτό εγώ συμφωνώ. Και βέβαια είναι συνυφασμένο με τι αυτοκρατορίε. Αυτοκρατορία. Τη Λίβερπουλ δεκαετία του 80, ναι. Αυτοκρατορία της Φεράρι και αυτοκρατορία του Έρσου Μπάσκ. Είσαι 47 χρονών συν. Με ξέρει πάρα πολύ το καλά. Το πέτυχες ακριβώς. Με ξέρει πάρα πολύ το καλά. Συν το πέτυχες ακριβώς. Το 47. Είναι ακριβώς 49. Έτσι, μπράβο. Εκεί σε έκανα. Δηλαδή έδινα δημοσκοπικό λάθος συν πλην ένα το 47-48 εκεί πέρα. 46 ναι. Δεν ήσουν με τίποτα. 50 δεν σε έλεγα. Ναι, 50 δεν το λέω. Όχι. Σε είχα εκεί ή 48 ή 49. Είμαι 49 και 5 μηνών, οπότε μπορεί να πεις και 50, δεν έχω πρόβλημα. Ναι, όχι. 50 δεν λέγες ακόμα. Όχι. 50 πρέπει να βαρύνει πολύ φωνή πρώτα απ' όλα. Πρέπει να... Και μένεις ανατολικά, πιστεύω. Ναι. Μεγάλος ανατολικά, αλλά είμαι ερωτικός μετανάστης. Ω, άτυχος, φίλε. Κακό τύχες, δηλαδή κακόπεσες. Έφυγα από Καλαμάρια και πήγαμε Μενεμένη. Καταλαβαίνεις. Μενεμένη. Χεριά, ρε, υπάρχει ακόμα αυτό το μέρος. Υπάρχει ακόμα αυτό το μέρος. Κανονικά έπρεπε να λέγεται. Έπρεπε να λέγεται. Είχαμε την πλούζα του Άρη. Ναι. Είχαμε την πλούζα του Άρη την Μερμέλ και με λέει άλλο. Πολύ θράσο είχε ρε φιλαράκι. Ναι. Όχι, καταρχήν είχε πολύ θράσο που βγήκε με μπλούζα. Που βγήκε γενικά στην Μερμέλ. Αλλά τέλο πάντων. Αλλά δεν σου είπε. Και είμαι σίγουρο σου είπε. Εδώ πέρα δεν είναι μορφωμένο ο κόσμο. Δεν είναι ανατολικά. Δεν είναι εδώ. Είναι αούγκανοι. Ναι, εδώ μόνο πάω. Όταν πήγα είχε πρωτοπάει το φω. Πω. Έχετε ακόμα. Όχι, μια... τώρα, πέρασε. Τώρα είναι Μητροπόλεως, άκου τι περνάει. Μητροπόλεως, είμαι, άκου τι περνάει. Ο παλιατζής της Μητροπόλεως, μάλιστα. Αν σου πω ότι πριν που σου είπα ότι είσαι από δυτική, από Ανατολική Θεσσαλονίκη, ήθελα να σου πω ότι με το ταξί τώρα είσαι ή Αριστοτέλους ή Μητροπόλεως. Αλήθεια. Είμαι ακριβώς το, αυτό όπως το είπες. Μητροπόλεως ή Αριστοτέλους. Απίστευτο. Δηλαδή, παλιατζής από τη Μητροπόλεως. Ναι, αυτό μεταξύ. Ναι, τι μαζεύει. Τι παιδε. Αφού το είδαμε και αυτό και πέρασε παλιατζή τη Μητροπόλη. Φραντσάιζ είναι και. Ναι, φραντσάιζ. Για εσά είναι δραματική, παιδιά. Λοιπόν, να σα κάνω μία έτσι. Ναι. Σαν παρατήρηση ποδοσφαιρική. Ωραία. Δεν νομίζω ότι μπορεί να αντέξει επαγγελματία ποδοσφαιριστή 4,5 μήνες χωρίς επαγγελματικό παιχνίδι. Για τον Απόλλωνα που λέγαμε πριν, ναι. Όχι. Γενικά. Να κάνουμε 14 αγωνιστικές. Ναι. Αυτό που λέγαμε. Και να μην έχει play, όχι να μην έχει τίποτα. Ή θα έχεις 18 ομάδες, να έχεις 34 αγωνιστικές, να παίξουν μέχρι τέλη Μαΐου, να κάτσουν το 25 μέρες, βαριά 27, και μετά να ξεκινήσει προετοιμασία. Αντώνη, αν βάλεις όμως τα κύπελα μέσα, αν βάλεις εγώ σου λέω και να κάτσεις και 3 εβδομάδες τα Χριστούγεννα, όπως το κάνω, να μην κάτσεις τα Χριστούγεννα. Γιατί να μην κάτσεις. Να κάτσεις. Γιατί θα γυρίσεις. 20 Δεκεμβρίου έως 10 Ιανουαρίου. Να κάνεις 20 μερούλες. Να κάνεις μια μίνι προετοιμασία για ένα-δυο φιλικά. Ποιος θα κάνει μίνι προετοιμασία για την Ελλάδα, μιλάς τώρα. Εντάξει, ναι, ακριβώς επειδή μιλάω για την Ελλάδα και πρέπει λίγο να το αλλάξουμε αυτό, μήπως να το κάνουμε και αυτό. Όχι, για μένα δεν υπάρχει, δεν υπάρχει λόγος οι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές να κάνουν Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Γιατί? Για μένα, έτσι.
Όχι να κάνουν διακοπές, μην μπερδεύεσαι. Δεν είπα να κάτσουν να κάνουν διακοπές. Να παίζουνε. Εγώ θέλω να παίζουνε, φίλε. Ναι, Boxing Day, όπως έχουν οι Άγγλοι. Είναι διασκεδαστές, φίλε μου. Πληρώνονται αδρά για να διασκεδάζουν τον κόσμο. Πλέον το κάνουν παντού, έτσι. Παντού το κάνουν αυτό και στη Γερμανία και παντού. Διασκεδάζει τον κόσμο να μου λένε να κάθεσαι. Γιατί δεν κάθεται, ας πούμε, αυτός που ο Σφαγιανάκης, ας πούμε, την πρωτοχρονιά και τα Χριστούγεννα το βράδυ. Να κάνει και αυτό την οικογένειά του Χριστούγεννα, ρε φίλε. Αφού εκεί τις μέρες μπορώ να πάω να τον παρακολουθήσω με άνεση, να κάτσω να δώσω λεφτά, να κάνω χίλια δύο πράγματα, δεν είναι. Καλά, ναι, έχει αυτό μια λογική. Όχι τίποτα. Περίμενε λίγο. Αντώνη, περνάει από εδώ. Περνάει από εδώ το καλό παιδί ο Παρασκευάς. Ποιος? Αυτό, από εδώ, ο ίδιος δεν είναι. Ο πρέπει να είναι ο παλιατζής που πέρασε από εκεί πέρα. Όχι, δεν πήγε από δεκαετίες μου. Δεν πήγε από πράγμα. Α, δεν κατέβηκε. Άρα το έχουν ηχογραφημένο αυτό, το έχουν όλοι το ίδιο. Μα είναι η ίδια φωνή. Ναι, εννοείται. Ναι, καθόλου απιθανό, ναι, δεν ξέρω, καθόλου απιθανό. Μα άμα δεις. Εκτός αν ανέβηκε από Καρόλο Ντίλ, ξαναβγήκε. Πάτα στο YouTube. Μήνυμα παλιατζή. Όχι, μα δεν χρειάζεται. Μα άμα δεις ποτέ παλιατζή να οδηγάει, λες αυτή η φωνή ποτέ. Δεν βγαίνει από αυτό. Ναι. Σίγουρα είναι ηχογραφημένο αυτό το πράγμα. Είναι σαν τις Κοσμοτές. Δεν βγαίνει. Γιατί άρα μπορεί να γίνουν να πάσουν πράγματα να χρειαστεί. Αν πατήσει αυτό στο μικρόφωνο για την ώρα. Έχει δουλειά έξω, Αντώνη. Πώς είναι τα πράγματα. Άλλη ερώτηση. Ναι. Με τη μάσκα, τι γίνεται. Με τη μάσκα. Βάζουν τον πελάτη τι άλλο, δεν ξέρω να βγάζουμε. Ευτυχώς δεν μας βάζουν ότι φοράμε συνέχεια όταν είμαστε. Αυτό θα σου έλεγα. Όταν είσαι μόνος στο ταξί, δεν επιβάλλεται να τη φοράς. Όχι, δεν επιβάλλεται. Πάλι καλά. Μέχρι τώρα αυτά που έχουμε ακούσει δεν επιβάλλεται. Τώρα αν το αλλάξουν και αυτό δεν ξέρω τι να σε πω. Ναι. Αλλά τώρα εδώ που κάθομαι στην Πιάτσα Μητροπόλεως τώρα με βάλουν να φοράω μάσκα, ξέρω. Ναι, λίγο. Αντώνη, ο κορονοϊός. Όταν άνοιξε ρε παιδί μου η κατάσταση και βοήθησε λίγο τα ταξί γιατί ο κόσμος φοβόταν να μπει σε λεωφορεία. Όχι, δεν βοήθησε. Όχι, γιατί υπήρχαν οι ανακοινώσεις του. Φαρδαλιά του. Ναι. Που προτρέπαν τον κόσμο να κινείται με τα γιο ταχύτητα. Ναι. Να μην μπαίνει μέσα μαζί με τα φοράζει, είτε ταξί, είτε λεωφορεία. Και υπήρχε και εκείνο το μέτρο να μπαίνει ένας πελάτης μόνο ή ένας με ένα ανήλικο. Τώρα είναι μέχρι τρία άτομα, εκτός αν είναι η οικογένεια. Τέσσερα άτομα, κάποιος και τρεις πίσω. Ναι. Και επίσης αν είναι η οικογένεια με δύο ενήλικα τέκνα, δηλαδή 18 και 19, ας πούμε, πρέπει ο 18χρονος και ο 19χρονος να έχουν ταυτότητα που να αποδεικνύεται ότι είναι η οικογένεια. Αντώνη, πριν σε ρωτήσω το βασικό θέμα, γιατί είσαι και ταξιτζής και πρέπει να ξέρεις για αυτό το θέμα, για τους εξωγήινους, σε αποθεώνει ο Γιώργος που βγήκε νωρίτερα, που λέει είναι δυνατό, λέει, και αντιμπάγεν και αντιμπαρσελόνα, πρέπει να συναντηθούμε, λέει, με το. Να κάνουμε σύνδεσμο. Πρόσεξε, πες τον Γιώργο, ότι να πούει κιόλας, ότι γεννήθηκε και στη Στουτγκάρδη. Εντάξει, πρέπει να. Ξαδερφάκια σας πρέπει να είναι. Κοίταξε, στη Στουτγκάρδη το αντιμπάγκερ είναι κάτι το εύκολο ενόμενο. Δηλαδή γεννιέσαι αντιμπάγκερ στη Στουτγκάρδη, κατάλαβες. Ναι, δεν το ξέρω αυτό. Μπορεί να είναι και ο Γιώργος και από εδώ να έχει αλλάξει. Επειδή είναι και πολύ κοντά στα 200 χιλιόμετρα που γίνονται, 200 χιλιόμετρα δεν είναι τίποτα. Στη Γερμανία. Τώρα, Αντώνη, θα σε ρωτήσω το σημαντικό, αυτό που περιμέναμε όλη την ώρα για να σε ρωτήσουμε, μια και είσαι οδηγός ταξί και σίγουρα θα ξέρεις να πάρουμε την επιστημονική άποψη. Ναι. Υπάρχουν εξωγήινοι. Αυτό είναι. Μπαίνουν καθημερινά. Μπαίνουν καθημερινά. Θα βάλω σίγουρα κάθε μέρα έναν, δεν υπάρχει. Ναι. Ειδικά τώρα με τον κορονοϊό, θα βάλω σίγουρα. Ένα χαρακτηριστικό του παράδειγμα είναι η τύπησα που μπήκε στο ταξί και μου είπε ότι είναι κατασκευασμένη. Και πάνω από πήγα να τη βγω για την πανούκλα, με λέει εδώ και 2.500 χρόνια λέει, υπάρχουν εργαστήρια και έχουν ιούς κατασκευασμένους. Τελείωσε. Την είπα, φίλε, εκεί πάνω ξέρεις τι την είπα. Ο Άρης να κερδίζει και το κόψα. Ναι. Είναι ο Άρης ενδιαφέρει μόνο. Ζήτω η Κύπρος. Ξανθιές με λαχρινές ή κοκκινομάλες. Βασικά όλες. Ναι. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Ναι. Αλλά στο κοκκινομάλικο είναι πιο έτσι. Δεν υπάρχει ρε παιδάκι μου. Το 4% του πληθυσμού είναι μόνο παιδί κοκκινομάλικο, να ξέρει. Μάλιστα. Και σε εξητάρει αυτό το ότι είναι λίγο, ας πούμε. Κοίταξε. Και αν ας πούμε την παντρευτείς και ξαναγυρίσει στο μεσαίωνα, υπάρχει δεκόμενο να την κάψουν κιόλας. Ω, ναι. Οπότε γλιτώνεις κιόλας. Ναι, λες. Μπορεί να μην κάτσει. Μπράβο, αν τα πράγματα δεν είναι καλά, πείτε να γίνει στην Ιράκ. Και αν πήρε κληρονομικότητα και από τη μάνα της και είναι και η μάνα της κοκκινομάλα, δηλαδή πεθερά σου, ακόμα καλύτερα. Αντώνη, καλημέρα, να σε ευχαριστήσουμε. Καλημέρα. Καλή συνέχεια, καλή δουλειά. Πάμε στον επόμενο φίλο που περιμένει. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα.
Λοιπόν, το φιλαράκι ο Γιώργος από τη Γερμανία που πήρε, να ξέρει υπάρχουν πολλοί αντί Μπαρσελόνα και αντί Μπάγερ. Όντως. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Μαζευόμαστε σιγά σιγά όλες. Μαζευόμαστε, έτσι. Μαζευόμαστε. Είσαι και εσύ ρομαντικός και Τσέλσι όπως είναι ο απέναντί μου εδώ πέρα ή νορμάλ? Όχι, όχι, εγώ είμαι νορμάλ, είμαι κλασικός Λίβερπουλ. Λίβερπουλ και πάω κάρα εννοείται. Το σώζεις λίγο. Εντάξει, κάπως. Πικράθηκα εγώ λίγο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα στο άλλο το φεύγω το ερώτημα. Ναι. Εντάξει, δύσκολα κάνει διακρίσεις κάποιος σε ωραίες γυναίκες. Ναι, εντάξει, το σκοτάδι όλες οι ίδιες είναι. Ναι. Ρε παιδί μου, αλλά... πιο πολύ από πιο πολύ ωραίες. Υπάρχει, ναι, μια δυναμία στις μελαχρινές. Βέβαια και οι κοκκινομάλες, αυτές οι κοκκινομάλες έχουν και λίγες σακίδες, είναι κάτι το οποίο μοιάζει, μοιάζει ωραίο. Ναι. Εντάξει. Έχω για αυτές τη διαφορετική ομορφιά. Αλλά οκ, okay, είμαστε του μελαχρινού. Νομίζω εσείς που λέτε για τις φακίδες και για τις κοκκινομάλες, έχετε αντίστοιχα το ίδιο γούστο και λέτε... Θα πήγαινε όμως και με μια Βραζιλιάνα, μια εξωτική έτσι τέτοια. Σας εκφράζει το... Μια Λάτιν. Εννοείται Λάτιν. Εννοείται. Και Ασιάτισσες. Όπα, όπα. Ε, τι. Όπα, γυάλισε το μάτι του. Εννοείται, Ασιάτισσες. Μια χαρά. Όλα καλά. Καλή και ωραίο μασάζ, γι' αυτό μάλλον θέλεις Ασιάτισσες. Λάτρης του μασάζ είμαι. Ειδικά στο τέλος. Και με happy end. Εννοείται. Το είπε, δεν ξέρω. Δεν μου λες για Μαουρίσιο άποψη. Κοίταξε. Μια που είσαι Λίβερπουλ, γι' αυτό το λέω. Τον ήθελα στην ομάδα να μείνει. Ναι. Στα πλέον για μένα ήταν ο καλύτερος παίκτης. Ναι. Αλλά εντάξει, το συμφέρον της ομάδας είναι πάνω απ' όλα. Εντάξει, τα χρήματα που ζητούσε, δεν ξέρω ακριβώς τι ζητούσε κιόλας, αλλά φαντάζομαι τι έδινε ο ΠΑΟΚ. Ναι. Για μένα θα έπρεπε να τα βρει, εντάξει, για να παίξει ποδόσφαιρο. Τώρα άμα να πάει πουθενά σε καμιά Αραβία, οκ. Okay. Καλά, ναι, εννοείται αυτό. Ο ΠΑΟΚ πάντως νομίζω τελείωσε το συμβολέο, τον ξαναμείνε για άλλα 3 χρόνια κλειστά και πάρε και 1 εκατομμύριο ακόμα το χρόνο. Έχει, ναι, τελειώσει. Με Βιερίνια τι αυτό βλέπεις? Αυτό θα έλεγα και εγώ, αυτό θα έλεγα και Βιερίνια. Εντάξει, ο Βιερίνια είναι αρκετά ενοχλημένος. Ναι. Δεν ξέρω τι κατάληξα. Και το κακό είναι ότι δεν είναι εδώ και ο Ιβάν Σαββίδης. Ούτε πρόκειται να έρθει, ναι, μες τον Αύγουστο από ό,τι δήλωσε, οπότε τις υποθέσεις τις χειρίζεται όλες ο Μάκης ο Γκαγκάτσης και όλο το επιτελείο που είναι εδώ. Είπαμε, εμείς είμαστε πρώτα απ' όλα ΠΑΟΚ, δεν είμαστε απλούς, αλλά σίγουρο Βιερίνη είναι ένας δημοτικός αρχηγός, θα έπρεπε να είναι και μέσα από την τήρια. Ναι. Να κρατάει τις ισορροπίες. Για μένα και ο Μαλεζάς θα πρέπει να είναι. Αλλά οκ, okay, δεν παίρνω τις αποφάσεις εγώ. Παίρνουν, ναι, άλλοι και εγώ πρέπει να τις στηρίξω. Δεν θα είμαι απέναντι από την ομάδα. Εννοείται αυτό. Προέχει η ομάδα, πρώτα η ομάδα και μετά όλοι οι άλλοι. Έτσι, είτε Βιερίνια, είτε, ναι, Γκαρσία, είτε οτιδήποτε. Και εννοείται ότι στην τσέπη του Ιβάν δεν είναι κανένας. Έτσι δεν μπορεί να μπει. Σωστό και αυτό. Σωστό και αυτό. Δηλαδή, αυτά που λένε δώσε τα λεφτά και δώσε τώρα, δώσε το άλλο, πολλές φορές τα έχει δώσει. Ναι. Και μετά λέγανε γιατί τα έδωσε. Γιατί τα έδωσε και πεταμένα λεφτά και εκείνο και τ' άλλο. Ναι. Και περπατάει στο γήπεδο μέσα. Ναι. Που, τι οδηγάς? Φορτηγό, από τώρα. Και εσύ αμορτισέρ θέλεις λίγα. Ακούστηκε στη Λακούβα λίγο πριν. Το ίδιο ακριβώς το τον είχες πει και την άλλη φορά. Ναι, μα θέλει. Πήγε να άλλαξε. Τέλος, θα το ξαναπώ και την άλλη φορά. Εντάξει, δεν θέλει μάλλον τα αμορτισέρ. Δεν είναι λακκούβες, να ξέρω. Σου κοιτάει το... που έχει λακκούβες τώρα στην Ελλάδα. Βάλτε να κοιτάξει και το βιβλίο του σέρβις τώρα, να δεις. Ναι. Ό,τι δεν είναι εθνική οδό έχει λακκούβα πάντως. Δεν πας Κοζάνη πάλι. Όχι, εδώ σήμερα είμαι εδώ, στα πέρυσι στη Θεσσαλονίκη. Α, γι' αυτό έχει λακκούβες. Παντού έχει. Παντού έχει. Καλά. Ωραία. Να είσαι καλά. Καλημέρα, καλή δουλειά, καλή δύναμη. Καλή συνέχεια. Πάμε να κάνουμε έχει, το διάλειμμα. Να πω ότι γράφει ο Παναγιώτης μαχαιριά στην καρδιά, λέει μετανάστευση από Καλαμαριά στη Μενεμένη. Ναι, ρε φίλε, αυτό με πόνισε και εμένα, δηλαδή στεναχωρέθηκα για τον ίδιο. Και επίσης να πούμε το θέμα της εκπομπής είναι ότι ανοιχτή διαμάχη Παπαδομονολάκη με Μάκη Γκαγκάτση. Γιατί? Άφησες αιχμές. Α, είπες δυστυχώς τα χειρίζεται τα θέματα. Δυστυχώς, λέω δεν είναι. Δυστυχώς τα χειρίζεται τα θέματα, Μάκη Γκαγκάτση. Δεν πρέπει που πας τώρα να αντιπαρέλθεις την δηλαδή, επίθεση τέτοιο σου τέτοιο πόλεμο στον Γκαγκάτση ούτε ο Χρήστος Σαλτίδης.
Τώρα τι, σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει αυτό που είπα τώρα. Το σκέφτομαι. Μ' άρεσε. Πάντε, πάμε σε διάλειμμα. Πάμε γιατί άρχισε τα ψέματα. Εσύ που είπες τον Γκαρσία, αδερφή. Καλά, για να φας χρόνο εσύ, μέχρι που το πλένεις κιόλας, μέχρι που φτιάχνεις κανένα φαγάκι. Λοιπόν, αθλητικός λίμπερο 107,4, 8 λεπτά μετά τις 9. Φρέντο Κωνσταντίνο εδώ παρέα. Γρινιάρη. Σε παρακαλώ, μακριά από το μικρόφωνο μου. Έχουμε και τέτοιο. Έχουμε και κορονοϊό εδώ πέρα, πώς το λένε. Εσύ είσαι πιο επικίνδυνος από τον κορονοϊό. Εγώ είμαι κοροδοϊό. Κουραδοϊός. Μη. Να, ώρα ο κόσμος έβαλε το πρωινό του να φάει τα κόρνου φλέξ. Να μην το, εμείς γι' αυτό το κάνουμε. Για να ανέβουν οι χολυστερίες. Τα κόρνου φλέξ του που τα λέμε κόρν φλέξ για κάποιο λόγο. Πώς? Κόρν. Συγγνώμη, εσύ τα λες κόρν φλέξ. Εννοείται, φίλε. Άσε ρε τώρα. Να σε βάλω να το πεις 10 φορές γρήγορα, δεν θα το πεις κόρν φλέξ. Κόρν φλέξ, κόρν φλέξ, κόρν φλέξ, κόρν φλέξ. Καλό, εσύ τώρα το τζίγκλ πέλε στο καθένα. Στο τέλος εσύ. Λοιπόν. Άμα σου πω ότι ποτέ δεν μ' άρεσαν να τρώω κόρν φλέξ. Τα τρώγα σκέτα. Σαν πατατάκια έτσι τα τρώω. Πρώτα το γάλα. Δεν το έκανα ποτέ αυτό. Δεν έχω φάει γάλα με κόρν φλέξ ποτέ. Δεν ζει παιδική ηλικία. Δεν έχω φάει. Δεν υπήρχαν κόρν φλέξ. Μπομπότα είχατε τότε. Οι Γερμανοί τι σας δίνανε? Κάτσε, τι τρώγαμε πρωινό παλιά? Άλογο. Είχατε ένα άλογο? Τρώγαμε πρωινό. Τρώγαμε. Εγώ θυμάμαι τα κλασικά, σου με θυμάμαι πολύ συχνά ψωμί με βούτυρο και μερέντα από πάνω. Και καπνά, γιατί ήμασταν και δουλεύαμε από τις 5 ώρα. τι ήταν τότε? Γερμανικά πώς δεν έμασες εσύ? Δεν σας έμαθε ο στρατηγός? Ήταν πριν υπέρα, έρθουνε. Α, γεννή. Ιταλή ήταν. Τότε. Ναι, Ιταλή ήταν. Η Μπαμπίνι. περίμενε, όταν τρως μερέντα. Χωρίς ρέντα. Βάζεις βούτυρο για στρώση? Όχι. Παλιά βάζαμε. Μας έβαζε η μαμά μας έτσι για να είναι λέει πιο θρεπτικό. Εγώ όταν τρώω μερέντα, βάζω μία στρώση ψωμί. Εγώ βάζω τη μούρη μου μέσα στη μερέντα και βουτάω. Ναι, δεν έχεις φάει αν υπάρχει κάποιος ακροατής μας που δεν έχει φάει πραλίνα, για να μην κάνουμε μια διαφήμιση στον Παυλίδη. Ναι, ρε, παιδί, πραλίνα φουντουκιού, σοκολάτα, ξέρω εγώ κλπ. Χωρίς κουτάλι, έστω και μισή φορά με στη ζωή του. Δάχτυλο, λες, Και με δάχτυλο έχω φάει εγώ. Γιατί δονίζεις? Ναι, ρε, εντάξει, σταμάτα. Ωραίο είναι το δάχτυλο. Ναι. Ναι. Λαβάζει ενώ στη μερέντα δάχτυλο. Ναι, ρε. Δεν θέλω να μας ακούει αν δεν το έχει κάνει κάποιος αυτό. Ναι. Θέλω να κλείσει, ναι, τώρα. Να κλείσει, να βάλει κοσμοράδιο. Μου έχει έρθει μια τάση για γλυκό. Ναι. Αυτά τώρα εποχή, πριν 2 χρόνια που εμφανιστεί το κολοζάχαρο. Είναι αυτό καινούργια στιγμή. Πάλι θα σε ρωτούσα τι είναι αυτό. Ναι, έτοιμος. Λοιπόν, και έχω μπει σε σούπερ μάρκετ για να πάρω πραλίνα φουντουκιού, ρε παιδί μου. Είναι σούπερ μάρκετ, είναι σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ, μια λέξη είναι. Σούπερ μάρκετ. Και έχω πάρει λοιπόν μια πραλίνα. Και την άνοιξα μέσα στο σούπερ μάρκετ γιατί είναι? Όχι, και πήρα και αγόρασα και πλαστικά κουτάλια για να τη φάω, ρε παιδί μου, στο δρόμο και έτρωγα τη μερέντα στο δρόμο. Πώς πας να πάρεις ένα προφιτερόλογο, πήρα μερέντα. Δεν μπορούσα. Αυτά είναι τα κακά του ζαχάρου είναι αυτά. Μερέντα ή. Τώρα εντάξει, νομίζω μπορούμε να κάνουμε. Η νουτέλα. Ναι, εντάξει, τώρα να είχαμε να λέμε. Νουτέλα. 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 Πλέον. Πλέον? Ναι. Γιατί έχει λιγότερη ζάχαρη? Όχι, πλέον εννοώ τα τελευταία χρόνια, ρε παιδί μου. Κάπου κάνω μια παρασπονδία, ρε παιδί μου. Τρώω μια κουταλιά νουτέλα ή μερέντα. Αλλά είναι σαν το FIFA και το Pro. Παλιότερα, όταν μου έλεγες νουτέλα, σου έλεγα ένα. Ποια νουτέλα τώρα, μερέντα μόνο. Από κάποιο σημείο και μετά με κέρδισε η νουτέλα. Βέβαια, να πούμε ότι η καλύτερη είναι η νουκρέμα της Ίων που είναι ανάμεικτη σοκολάτα τέτοιο. Αυτή δεν την ξέρω. Θα σου στείλω την εικόνα, ναι, να την ψάξεις, να πάρεις αυτήν. Την ξέρω τώρα, το έχω σαν εικόνα, ναι, ποιο είναι, αλλά δεν την ξέρω. Αυτό είναι το καλύτερο πράγμα στον κόσμο. Μακράν. Δεν ξέρεις. Δεν υπάρχει χωρίς ζάχαρη. Θα δοκιμάσει. Με στέβια, γιατί αν δεν υπάρχει, κάνουν... δεν θες να το δοκιμάσεις. Γιατί δεν κάνουν μια μερέντα με στέβια? Γιατί αν κάνουν μερέντα με στέβια, εκτός ότι εγώ θα είμαι ο πρώτος πολέμιός τους, δεν θα θες να το δοκιμάσεις αυτό το πράγμα. Δεν θα τρώγει. Έχω απογοητευτεί από τη στέβια. Γιατί τη γουστάρεις πολύ τη στέβια στα αναψυχητικά σου, όχι. Εκτός από ένα-δυο, δεν θέλω να κάνω τώρα διαφήμιση. Νουτέλα, λέγει ο Γιώργος. Ναι, εννοείται. Ναι. Εννοείται, λέει, πως βάζουμε βούτυρο. Ναι, ρε φίλε, κάτω από τη μερέντα βάζεις βούτυρο. Και θυμάμαι και όταν.
όχι όταν δεν είχαμε ψωμί, όταν είχαμε στο σπίτι τσουρέκι. Ναι, τσουρέκι. Τσουρέκι, ρε. Άσχετο. Τσουρέκι με μερέντα είναι εκπληκτικό συνδυασμό. Είναι ο λόγος για να χαίρεσαι για τα Χριστούγεννα και για το Πάσχα. Γενικά, νομίζω. Γιατί το τσουρέκι μπορεί να το έχει στο σπίτι όλο το χρόνο, ρε φίλε. Ναι. Πρέπει να το έχει όλο. Ναι. Και μάλιστα αν το πατάς και λίγο στην τοστιέρα του τσουρέκι να ζεσταθεί για να λιώσει πιο και να λιώσει. Και στο γαλατάκι μετά. Όχι. Όχι. Όχι, όχι. Αλήφεται πιο ωραία η μερέντα στο ζεστό τσουρέκι. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω τώρα. Όχι αλήφεται. Δεν τη βάζει. Αλήφεις με κουτάλι ή με μαχαίρι. Με κουτάλι. Μπράβο. Τώρα εκτιμώ για το λόγο που κάνουμε εκπομπή μαζί. Κουτάλι, τώρα, εννοεί. Τώρα είναι η πρώτη φορά. Εννοείται και ό,τι μένει στο κουτάλι το γλύφει κόλλα. Μέχρι τώρα δηλαδή σε έβλεπα και έλεγα αυτά τα μούτρα γιατί να τα έχω απέναντί μου. Τώρα σε εκτιμώ. Κουτάλι, τώρα σε εκτιμώ. Και σου λέω ό,τι μένει το γλύφει κιόλα το κουτάλι και τελειώνει. Επίσης ψάχνουμε αυτούς οι οποίοι βάζουν το ψωμί και βάζουν μια πολύ λεπτή στρώση μερέντα. Δηλαδή, όχι, φίλε, πρέπει να είναι λίγο παραπάνω η μερέντα. Πρέπει να ψάχνει το ψωμί. Ναι. Πρέπει να τρως και να φοβάται αυτός που σε βλέπει, θα στάξεις. Θα κάνεις, αν θα κάνεις υπάρχουν 10 μονάδες μέτρησης να πω στο ψωμί, η αναλογία πρέπει να είναι 6 μερέντα, 4 ναι. ψωμί. Δηλαδή λίγο παραπάνω από το μισό πρέπει να είναι η μερέντα. Να ξεχυλίζει. Ναι. Όπου τώρα με έκανες λίγωσα. Μια μερεντάρα τώρα. Και υπάρχει και αυτό το καινούριο σοκοφρέτα. Ναι, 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 που έχει μέσα κομματάκια και τέτοια. Εντάξει, εγώ σου λέω δεν είμαι φαν τόσο. Είμαι τη Νουτέλα και τη. Εντάξει, επίση που βγήκε υγεία. Δεν την έχω δοκιμάσει ποτέ, ούτε μπορεί. Αυτό πάρε. Τι, γιατί, αφού έχει ζάχαρη μέσα υγεία. Δεν έχει. Πώ δεν έχει. Απλώ έχει λιγότερα λιπαρά, νομίζω, λιγότερο βούτυρο. Ναι. Δεν έχει γάλα. Α, αν δεν έχει γάλα. Ναι, ναι. Ναι. Ζάχαρη έχει κανονικά. Άρα είναι, έχει όλα τα αρνητικά και δεν έχει και το θετικό. Τι κάνει ναι, τώρα. Ναι. Ναι, με τη Στέβη έχω απογοητευτεί πάρα πολύ. Γευστικά. Δεν την πιστεύεις. Δεν την πιστεύει. Ενώ η ζαχαρίνη στον καφέ, ας πούμε. Η Στέβια έχει και πρωτεύουσα. Είναι πρωτεύουσα. Σταμάτα, σταμάτα! Σταμάτα. Έχει και στη Χαλκίδα. Όπω το χειροτερεύεις όσο πάει. Πρέπει να φύγεις με άδεια επίγοντα. Παίξουν και μπάλα. Ξέρω ρε φίλε, όλη τη μέρα τέτοια. Εγώ εγκρίνω, αλλά μωρό μου, sorry, μα έχω βρει καλύτερο αγόρι και τέτοια. Αυτό δεν το βάλαμε, πρέπει να το βάλουμε τέτοια, και αυτό. Τέτοια κόντα. Τέτοια. Πήγαινα το Σάββατο, σου λέω, που πήγα δύο φορές Χαλκιδική και οι δύο παρέες μου είπαν, βάλε από αυτά στο Bluetooth, ξέρω εγώ στο αμάξι, βάλε από αυτά τα ωραία που βάζεις στην εκπομπή λίγο να κάνουμε. Τόσο ανώμαλοι υπάρχουν. Και έψαξα και βρήκα αυτά εδώ πέρα και λέω, αυτά δεν τα έχουμε παίξει. Άντζη Σαμίου. Βγαίνει και Χίου. Ναι, Άντζη. Στέφανο. Ναι, Στέφανο Χίου, Άντζη Σαμίου. Τι άλλο έχουμε σε νησί από επίθετο. Πάριος. Πάριος. Σταν Αντιπαριώτης. Ναι. Μυτιλινέος, Λευτέρης Μυτιλινέος. Ναι. Άλλο Σκιάθος, τίποτα, όχι, Κάρπαθος. Σκιαθήτης δεν υπάρχει νομίζω. Σκιαθήτης, όχι. Κάτι είναι ο Σκιαθήτης. Ο Σκιαθήτης ήταν ο προπονητής τερματοφυλάκων του ΠΑΟΚ. Α, ναι, εντάξει. Κριτικός, εντάξει, υπάρχουν πολλοί. Νάξος, Μύκονος, Σαντοριναίος. Τι ήταν, ποιος ήταν αυτός? Ένας σε μια επιτροπή κάτι με ποδόσφαιρο. Όχι, είναι ένας δημοσιογράφος. Ναι. Θα βρούμε κι άλλα, θα βρούμε κι άλλα. Τώρα θα σου ζητήσω τραγούδι. Θέλω το μωρό μου, sorry. Ναι. Έλλη Κοκκίνου. Το Ρόδον έχουμε το μαγαζί. Λοιπόν. Άκου, άκου. Όπερα. Δεν το έχω ακούσει μέχρι το τέλος. Τι λες τώρα. Μιλάμε για έπος. Άκου. Απίστευτο. Να σου πω κάτι και δεν θα θυχτώ άμα ξανασχολιάσει κάποιος και πει υπόπτη μουσική. Εμένα με εκφράζει αυτή η μουσική το πρωί τώρα. Ναι ρε φίλε, εννοείται. Μα είναι ανεβαστική. Ναι παιδί μου, ναι. Σε ξυπνάει ναι, κανονικά. Εννοείται. Δίπλα το έχει το μωρό μου, sorry. Ναι, σαν να ξέρει. Αλήθεια λες. Σαν να ξέρει. Ναι ρε φίλε, αυτά είναι συνομοσπονδία.
συνεχίζετε εσείς στέλνετε τις συμμετοχές σας εδώ για, τα, για το ξανθές μελαχρινές κοκκινομάλες. Με εντυπωσιάζετε με τις κοκκινομάλες πάντως. Και εμένα δεν περίμενα τόσο τέτοιο, τόση λατρεία. 2-31-0-287 και 3-8 για όσοι θέλουν να παρέμβουν, να πούν την καλημέρα. Να τους. Πούνε φτάνει με αυτό το πράγμα, επιτέλους ναι, φτάνει. Ναι, ναι, ναι. Και θέλω επίσης και το τώρα μου μιλάει. Ναι, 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 ναι. Τα έχω αυτά. Επίσης θέλω να σας ρωτήσω εσάς που μπορεί ρε παιδί μου να μην γουστάρετε την μουσική. Δεν έχετε βαρεθεί να ακούτε Iron Maiden, Fear of the Dark, Thunderstruck από ACDC. Κλασικά, και ναι, ναι. Κλασικά pop, ραδιοφωνικά δηλαδή, χαλιά. Ή δεν έχετε βαρεθεί να ακούτε τα 50 τραγούδια που έχει κάθε μουσικό σταθμό στη χώρα που τα παίζουν σε λούπα. Αυτά εδώ πέρα δεν τα ακούσετε πουθενά. Ναι. Ξανά. Όντως, όντως. Και ποιο άλλο. Θέλω, τώρα μου μιλάει, ποιο άλλο ήθελα να σου πω. Εντάξει, τώρα σαν να, είναι, σαν να είμαι σπίτι. Είστε λέει απίστευτοι, δεν με αφήνετε να ετοιμάσω την τσάντα μου για το γυμναστήριο. Μην πας. Κάτσε. Τόσο αν πηγαίνει στο Πάκο Ολυμπιάδα, εκεί πάνε. Λέει. Εγώ αγόρασα, λέει, να δοκιμάσω κάτι σαν νουτέρα, λίγο πιο υγιεινή, υποτίθεται βιολογική και όντως μου στέλνει μια μπιονέλα, λέγεται. Αυτή πρέπει να είναι από... Ιταλική. Μπιονέλα, βιο. Α, βιο. Ναι. Θα αγοράσω λίγο και τον ορίζα να συγκρίνω τα συστατικά. Ναι, πες μας αν είναι υγιεινή, ρε παιδί μου, για να την προτείνουμε εδώ στο ναι. Κωνσταντίνο. Ναι, ναι, ναι. Και δες κυρίως αν έχει ζάχαρη. Δώσε. Πάμε όλοι μαζί. Άλλες τσουζάμεν και στη Γερμανία. Ο κίνου πώς το λένε. Αξία. Ναι, αυτό, ναι, αυτό, ναι. Αυτό ήθελα να πω. Αξία μεγάλη. Αυτό ήθελα να πω. Η Κοκκίνου ήταν, λέει, στα γενέα της Αγίας Σοφίας, στην ΑΕΚ. Την έχει φωτογραφία μαζί με το Μελισανίδη. Νομίζω είναι ΑΕΚ, η δηλωμένη. Η πρώην κυρία Μπόγρη. Sorry. Δεν είναι παντρεμένη, ρωτάει. Η Κοκκίνου όμως πάντα δεν ήταν μια κόπια της Βανδύ. Όχι. Όχι. Δεν θα το έλεγα. Ναι. Και δίπλα ξέρεις ποιο τραγούδι έχει. Τώρα μου μιλάει. Τι λες. Αλήθεια λες. Είναι σαν να λέει, το επόμενο θα είναι, ποιο είπα από το Μανουλάκι και πατάς και παίζεις, ξέρω εγώ. Αυτό δεν έλα. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι μου έχουν στείλει και κάποιες έρευνες για τους εξωγήινους και αυτά. Εντάξει, το πήρατε λίγο πιο σοβαρά από ό,τι πρέπει, νομίζω. Όχι. Όχι. Το πήρατε πιο σοβαρά. Εγώ δεν είμαι φαν ιδιαίτερος, ρε παιδί μου, τέτοιων συζητήσεων, αλλά όταν ξεκινάνε και καλά, λέω, έχω... βράδυ, ναι, πριν ναι, τρία ναι, χρόνια ναι. Που κάναμε βράδυ. Βράδυ είναι πιο ωραία, βράδυ είναι πιο ωραία. Εντάξει. Θες να έρθουμε μια μέρα και να λέμε τρομακτικές ιστορίες πρωί. Ναι. Νομίζω πολλοί κόσμος έχει ταμπού να μιλάει γιατί είναι ναι, βράδυ. Είναι, ρε, λέει, πρωί, δεν είναι για πρωί αυτή η συζήτηση. Ξέρω πολλοί κόσμο που μόλις πάω να τους πω τέτοιες ιστορίες λέει, όχι, μη μου λες, θα κοιμηθώ το βράδυ. Έχεις τέτοια θέματα εσύ. Όχι, εγώ δεν έχω. Σου έχω ένα σοβαρό θέμα ναι. Και ένα πολύ σοβαρό. Α, σοβαρό, έχεις να πούμε πρώτο. Όχι. Ωραία, άντε πες το πολύ σοβαρό τότε. Όχι, θα πω το σοβαρό. Ωραία. Τι με ρωτάς, δημοκρατία, θέλατε. Ναι. Δημοκρατία θέλατε. Ποια είναι τα 12 πιο επικίνδυνα μέρη για να κολλήσεις τον κορονοϊό. Τα επικίνδυνα. Ναι. Ναι. Σύμφωνα με έρευνες και τα αποτελέσματα τέλος πάντων όσοι κολλήσανε. Το λεωφορείο. Λοιπόν, είναι τα νυχτερινά κλαμπ. Ανοιχτά. Συναυλίες και θέατρα. Ανοιχτά. Πάρτι σε εσωτερικό χώρο. Ανοιχτά. Μπαρ. Ανοιχτά. Αθλητική διοργάνωση. Κλειστά. Εκκλησίες. Ανοιχτά. Γάμοι και κηδείες. 15 Αυγουστού όχι ανοιχτά τώρα. Από εδώ ναι. Εκεί πέρα, ναι. Μπουφές σε ξενοδοχεία. Πάντα ανοιχτός και μπράβο μας. Πάντα ανοιχτός, αλλά δεν είναι όπως ήταν ο μπουφές. Δεν πας και βάζεις μόνο όχι. Σου. Όχι. Σου βάζει ο υπάλληλος. Τι μπουφές είναι αυτός τότε. Έχει ρε παιδί. Τι αποστηρωμένο μπουφές είναι τα αυτό. Τα πάντα. Και λες, βάλε μου ένα λουκανικάκι, δύο αυγά, 75 φέτες μαρμελάδα. Ναι, δεν θα σου βάλει, όμως θα σου πει, θα σε κοιτάξει πιο κριτικά. Ας κοβέτω. Από εδώ και βέβαια, πέρα. Σε συζήτηση που είχα με τα παιδιά από το ξενοδοχείο, ναι. Έχει μειωθεί πάρα πολύ η ποσότητα των αυτών που τρώνε, ρε παιδί μου, την ποσότητα που τρώνε αυτοί. Δηλαδή, όταν παίρνεις το πιάτο μόνος σου και πας να βάλεις στο μπουφέ, φορτώνεις. Είσαι φορτωτική. Φορτώνεις ένα πιάτο και το αφήνεις να πας με Κλάρκ. Και μετά παίρνεις και πάει. Ναι, πας με Κλάρκ. Ναι. Ενώ τώρα που σου βάζει ο υπάλληλος του ξενοδοχείου, λες θέλω ας πούμε ένα αυγό, μια φέτα ναι, εκείνο. Ναι. Γίνεσαι πιο φλο. Πιο ναι, γίνεσαι πιο Γκαρσία όπως θα έλεγες και εσύ. Ντροπή σου. Λοιπόν, συνεχίζω. Πάρκα αναψυχής. Οι αγκαλιές και οι χειραψίες.
Ανοιχτές. Μη χρήση μάσκας καθημερινά. Και συνάντηση με κάποιον ή κάποια που δεν γνωρίζουμε. Θέλω να πω λίγο για το θέμα του κορονοϊού. Ναι. Χτες έκανα, όχι το λάθος, το έκανα εξεπίτηδες, το λάθος αυτό. Εξεπίτηδες. Ναι. Έκατσα και είδα ειδήσεις. Γιατί? Αυτό θέλω να σου πω. Ενώ το αποφεύγω, καμιά φορά κάθομαι να δω για συγκεκριμένους λόγους. Ναι. Δηλαδή, για να δω τι θέλουν να πούνε. Τι? Γιατί οι ειδήσεις νομίζω ότι είναι πλέον ένα μέσο... εξημέρωσης. Μέσω να περάσουν κάποια πράγματα που θέλουν, ρε παιδί μου, με έντεχνο και ωραίο τρόπο και πιασάρικο. Εγώ κανονικά θα έπρεπε να δίνω αλληλεγγύη στους συνάδελφους δημοσιογράφους. Λοιπόν, και πείθομαι κάθε μέρα, δηλαδή όταν ξεκίνησε το θέμα με τον κορονοϊό, οφείλω να πω ότι ήμουνα στο 70% ότι είναι έτσι τα πράγματα. Ναι. Και είχα 30% επιφυλάξεις. Μετά από ένα σημείο και μετά ήμουνα στο 60-40, ότι ναι. 60% μας κοροϊδεύουν και 40 ισχύουν αυτά που λένε. Αυτή τη στιγμή είμαι στο 90-10 ότι μας κοροϊδεύουν. Ναι. Αυτό το 90-10 έγινε ιδίως όποτε βλέπω ειδήσεις. Γιατί σε Ολυμπιακού Μαστέρα Τρίπολης. Ναι, κάπως έτσι. Γιατί ρε φίλε, όλα τα ρεπορτάζ, όλες οι δίθεν αυθόρμητες απαντήσεις στο δρόμο, όλα αυτά εμένα μου βρωμάνε πάρα πολύ. Να σου πω κάτι, θα συμφωνήσω εν μέρη. Εγώ πιστεύω ότι εντάξει, ξέρεις, δεν είναι. Ξέρεις γιατί δεν δείχνουν και την άλλη άποψη. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Θα σου πω, συμφωνώ με αυτό που λες. Ότι και βλέπω δεν και εγώ έδειξε ένα ταξιτζή, μια γιαγιά, έναν τύπο να λέει έλα μωρέ, μας κοροϊδεύουν. Δεν υπάρχει έως, εγώ δεν προσέχω. Εγώ βλέπω όντως και εγώ υπόπτα βλέμματα και τέτοια. Ξέρεις αυτό το. Απλά εγώ πιστεύω ότι όλο αυτό. Ενώ υπάρχει, το χρησιμοποιούμε και ως κάλυμα για να καλύψουμε άλλα πράγματα στα εργασιακά. Και αυτό. Στα και αυτό. Τέτοια, δηλαδή, και αυτό. Εγώ πιστεύω ότι εκεί δίνεται περισσότερη βαρύτητα. Πόσο κόσμο πιστεύεις ότι ξέρεις? Περισσότερο από όσο αντέχω. Ο κύκλος σου, ρε παιδί. Όχι ο κύκλος ο στενός που θα πας για καφέ ή θα βγεις βόλτα. Ναι. Πόσους γνωρίζεις? Πολλούς. Στην πολυκατοικία, γειτονιά. Πάρα πολλούς. Στη δουλειά. Γνωρίζεις χίλια άτομα. Ναι. Μπορεί και παραπάνω. Ξέρεις έναν να έχει κορονοϊό? Να έχει κολλήσει. Ναι. Ακουστά, ναι. Ξέρεις, ας πούμε, ότι ο Γιώργος στην τάδε πολυκατοικία. Ναι. Ξέρεις. Αλήθεια. Ξέρω. Εγώ, ρε φίλε, αυτή την ερώτηση τώρα που σου έκανα την έκανα σε 20 άτομα το τελευταίο διάστημα. Δεν μου είπε κάποιος ότι ξέρει κάποιον. Το στόχο. Εντάξει, ο στόχο επειδή είναι ο στόχο, το ξέρουμε. Ναι. Και επειδή είναι γείτονα. Α, σωστά. Σωστά. Όπως αυτό που έχουμε πει με το λαχείο, με τα τζόκερ, εγώ δεν ξέρω κάποιον. Να έχει ξέρω. Να έχει πιάσει γιαγιά μου εμένα. Περίμενε. Άλλο να έχει πιάσει 10 χιλιάρικα και 20, έτσι, εκεί το ξέρω κι εγώ. Εκατομμύρια νομίζω ξαφανίζονται. Όχι εκατομμύρια. Ξέρεις κάποιον να κερδίσει, ας πούμε, πάνω από 200 χιλιάρικα? Θέλω να μάθω, αλλά. Θέλω να μάθω. Να πάμε στο φιλό που περιμένει. Ναι. Το ποιο παίζει τώρα? Το τρομιλάει. Α, ωραία. Καλημέρα σας. Γεια και πάλι. Γεια σου. Πήρες έναν Λάκο μια ώριτσα. Να θυμηθούμε. Ναι. Ο Αντώνης ή Άδωνης. Ναι. Όταν δεν υπήρχαν μάσκες. Ο Σπυριδών. Προσπαθούσε να μας πείσει ότι δεν χρειάζονται μάσκες παρά μόνο ως άρρωστος. Είσαι μέσα στο μυαλό μου. Χτες έκατσα και σκάλωσα να δω ειδήσεις. Γιατί είδα τον Άδωνη με μάσκα στο δελτίο ειδήσεων μέσα στο Υπουργείο. Δηλαδή στην καρέκλα του καθόταν με μάσκα η οποία ήταν οριακά λίγο πιο κάτω από τα μάτια. Είναι showman, εντάξει. Είναι showman. Όταν ξεκινήσαμε να παράγουμε μάσκες εμείς και να έχουμε τη δυνατότητα να υπάρχουν όταν θα χρειαζόταν να αγοράζουμε από την τσέπη μας όλες αυτές που γίνανε τα αγοράζει. Τότε ναι. Αυτό που είπες τώρα, τα 20 μέρη που μπορεί να έχεις επικίνδυνοτητα, μπορεί να μου πεις που δεν μπορείς, γιατί τα είπες όλα. Στο δηλαδή κρεβάτι δεν έμεινε... σου, στο... Α, να μείνει σπίτι. Αυτό, στην τουαλέτα σου μέσα, στο κρεβάτι σου, με κανέναν άλλον άνθρωπο μαζί σου, σε μια σπηλιά ίσως στο χορτιάτι. Να πω και το απλό, αυτό που ουσιαστικά σήμερα είναι έξω από κάθε λογική, δεν το συζητάμε. Όταν έχουν βγει επιστημονικές απόψεις, όχι του καθενός γύρω-γύρω, αναζητήστε το και θα το βρείτε. Ότι... Άλλωστε το λένε κιόλας και αυτοί, ότι εξαιρούνται από τη μάσκα όσοι έχουν αναπνευστικά προβλήματα.
Γιατί εξαιρούνται αυτοί με τα αναπνευστικά σημαίνει προβλήματα, ότι η μάσκα γιατί δημιουργεί η μάσκα κάποιο θέμα. Δημιουργεί πρόβλημα στο αναπνευστικό, απλό ναι, είναι. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, στη διαδικασία του να έχει κάποιος 8 με 10 ώρες συνεχόμενα υποχρεωτικά τη μάσκα στο πρόσωπό του, θα έχει πρόβλημα στο μέλλον στην υγεία του. Απλό και αυτό. Τώρα ναι. Που το είπες αυτό, φιλάρετε, εγώ έχω πάθει μια βαρβάτη πνευμονία πριν από 4 χρόνια. Ναι. Μπορώ με αυτό το χαρτί εγώ, αν πάω σε ένα γιατρό, να μου δώσει μια βεβαίωση ότι δεν πρέπει να φοράω μάσκα? Ναι, όπως στο στρατό, να έχεις ένα χαρτί απαλλαγής από μάσκα. Μπράβο. Ή ελεύθερος αρβιλών. Είχαμε. Καλά, να βάλεις και πλατυποδία τώρα για να βγεις τελείως. Εντάξει, φίλοι, άλλοι βγάζουν χαρτί για να μην φοράνε κράνο στη μηχανή. Ναι, ναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Είναι πολύ σχετικά όλα. Είναι πολύ συμβατικά όλα. Και αν θέλανε να μας προστατεύσουν, να βάζανε τα τριπλά λεωφορεία για να μην υπάρχει συνοστισμός. Μπράβο. Που εκεί δεν κάνουν τίποτα. Εκεί δεν ισχύει. Γιατί να δηλαδή σε ένα μαγαζί τώρα, μέσα που πουλάει μπαρμπούτσα, αλλά να μπορούν να μπουν μόνο 4 άτομα. Μπαρμπούτσα. Ναι. Και γιατί στα λεωφορεία να μπαίνουν να κρέμονται από τα παράθυρα και από τις πόρτες. Ας λέγανε ότι το πλαφόν σε ένα λεωφορείο που χωράει 60 άτομα πρέπει να έχει μέσα 30, 20, 40. Και γιατί είναι, να μην ανοίγει τις πόρτες, ρε παιδί μου, έξτρα. Βάλτε άλλο ένα δρομολόγιο. Και γιατί να είναι ανοιχτές τόσο πολλοί παραλίες? Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ακόμα για τις παραλίες τι γίνεται. Παραλία λες είναι ανοιχτός χώρος, αλλά το λεωφορείο μέσα είναι... Είναι ανοιχτός χώρος, αλλά όταν έχει πάρα πολύ κόσμο Σαββατοκύριακο και πας και κάνεις μπάνιο που είσαι σε 4 τετραγωνικά 100 άτομα, δεν είναι ανοιχτές. Και φτύνει ο ένας, κάνει ο άλλος. Εκεί δεν έχει κανονισμό όπως το ποδόσφαιρο να βάει κίτρινη κάρτα. Όχι. Εκεί ο άλλος πίνει νερό, το φτύνει το νερό. Να πω και το τελευταίο που μας έκανε τρομοκρατήσει μέχρι αηδίας. Απαγορεύεται να κοινωνήσετε γιατί θα καταστραφεί όλη η χώρα από κορονοϊό. Εκατοντάδες χιλιάδες έχουν κοινωνήσει από τότε που επιτράπηκε. Αν τυχόν γινόταν το παραμικρό, θα το είχαν βγάλει σημαία. Εννοείται. Ακούσατε τίποτα με όλες αυτές τις περιπτώσεις? 40 ώρες τη μέρα θα μιλούσαν γι' αυτό. Λοιπόν, αυτές οι εκατοντάδες χιλιάδες άτομα, φορές που έχουν πάρει με το ίδιο κουταλάκι θεία κοινωνία, δεν πάθανε τίποτα. Άρα όλα αυτά κυριολεκτικά είναι για να μας θυμίζουν ότι πρέπει να υπακούμε. Ναι. Μπορούμε να προστατευτούμε, μπορούμε να προσέχουμε, αλλά όχι όμως να τρομοκρατηθούμε. Είναι αστείο να μας τρομοκρατούν και να μας υπενθυμίζουν ότι ό,τι σας λέμε θα το κάνετε. Θα μπαίνουμε μέσα στο σπίτι σας, δεν θα έχετε καμία προσωπική ελευθερία, όλα θα καταπατούνται υπέρ, παλιά λέγανε, της εθνικής ασφάλειας. Τώρα θα λέμε υπέρ της εθνικής υγείας. Γεια και χαρά. Να σε καλά, φιλάρετε. Ναι, εγώ το θεωρώ πλέον για τη Θεία Κοινωνία, διαφωνείς. Τα αποτελέσματα μιλάνε γι' αυτό. Θεωρώ δηλαδή, περίμενε. Ξέρω ότι υπήρξε χρήση και πλαστικών λαβίδων. Ναι, μην το πάμε σε θέμα εκκλησίας, πίστης και τα λοιπά. Όχι, όχι, όχι. Εμένα μου τη δίνει, όπως και στο ποδόσφαιρο μιλούσαμε για ισονομία, να ισχύουν οι ίδιοι νόμοι για όλους κτλ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί, ας πούμε, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω στον αέρα. Για τζαμί. Όχι, έχω κοινωνήσει 1-2 φορές στη ζωή μου. Μικρός, έτσι. Δεν, άρα μη θεωρηθεί ότι είμαι... άπιστος. Ούτε άπιστος, ούτε ότι είμαι... εγώ κοινωνώ ναι. Μη μου κόψετε την κοινωνία και δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτό. Όχι, δεν είμαι τέτοιος. Αλλά μου τη δίνει ο διαχωρισμός του ότι... Πώς είπαμε τώρα, ας πούμε, με το φιλάρετο, γίνεται ένας κακός χαμός μέσα στα λεωφορεία ή στις παραλίες που είπες εσύ. Ναι. Και μου τη δίνει ο διαχωρισμός, ας πούμε, κλειστές οι εκκλησίες υπήρχαν ένα διάστημα, αλλά ανοιχτές οι τράπεζες, να είναι ο παππούς και η γιαγιά 50 άτομα μέσα στην τράπεζα να περιμένουν να κάνουν μια ενημέρωση στο βιβλιάριο. Έτσι, δηλαδή όλα τα εισπρακτικά μέρη ήταν ανοιχτά. Ναι. Τράπεζες, ΔΕΗ, δημόσιο, να πας να κάνεις ρυθμίσεις, να πληρώσεις, να κάνεις ρύθμιση. Ναι. Όλα ήταν ανοιχτά. Οι εκκλησίες όμως ήταν κλειστές. Και δεν κολλάω στις εκκλησίες, επαναλαμβάνω. Όχι, ναι, αυτή η διαφορά, ο διαχωρισμός. Ο Κώστας Μαυράκης από το γυμναστήριο είπε κάτι. Είχαμε πάει μέσα στην καραντίνα για ένα καφέ στην παραλία και στην Κρίνη. Ναι. Και μου είπε κάτι πολύ σωστό. Λέει, πρόσεξε το, ό,τι λέει τους αποδίδει ΦΠΑ είναι ανοιχτό. Σωστό. Ακόμα και μέσω της καραντίνας. Ήταν τα σούπερ μάρκετ. Ναι.
Ανοιχτά πάντα. Ανοιχτά πάντα. Πάντα. Γιατί παίρναν ΦΠΑ. Ενώ το γυμναστήριο. Φαρμακεία. Πούμε, άντε φαρμακεία λες είναι. Αλλά ας πούμε τα σούπερ μάρκετ και όλα τα εμπορικά και η ΔΕΗ και οι τράπεζες, όλα ήταν ανοιχτά. Γιατί παίρναν έσοδα από εκεί. Πάμε στο φίλο που περιμένει. Πάμε στο φίλο για καλημέρα. Δύο λεπτάκια ναι. Για να πάμε και στο διάλειμμα το τελευταίο. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, καλά. Μια χαρά είμαστε εσείς. Ούτε εγώ γνωρίζω κανέναν που να πάσχει από κορονοϊό. Ναι. Και ο κύκλος γνωρισμιός μου είναι πάρα πολύς. Ναι. Και σε όλα τα κοινωνικά στρώματα. Χωρίς να πούμε ότι δεν υπάρχει έτσι, αλλά είναι παραφυσκωμένο όλο αυτό. Προσέξτε. Δηλαδή έχω ακούσει περιστατικό άλλο να λέμε από το αρχαίο και να ότι δεν υπάρχει και άλλο να λέμε ότι υπάρχει, αλλά όχι αυτός ο τρόμος. Ναι, ναι. Η απλή γρήπη είναι πολύ θανατηφόρα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας που μας στέλνει μηνύματα να προσέχουμε και τι μέτρα να πάρουμε, βγάζει και μία λίστα με το πόσοι πεθάνανε από διάφορες άλλες ασθένειες. Αν δείτε τα νούμερα, ναι. Θα δείτε τι τεράστιες διαφορές υπάρχουν. Συμφωνώ. Και ασφαλώς εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά είναι ψέματα. Μετά από ένα σημείο και μετά είναι ψέματα, έτσι, για να μην το ισοπεδώνουμε. Προσέξτε όταν λέω ότι είναι ψέματα. Στις αρχές της κρίσης μας είπαν ότι πάνω από 25 βαθμούς δεν ζει ο κορονοϊός. Ναι, τώρα έχουμε 40. Ναι, ναι, ναι. Πώς γίνεται να υπάρχει αυτή η έξαρση? Σωστό. Υποτίθεται ότι το χειμώνα με τα κρύα υπάρχει μεγαλύτερη έξαρση. Η απάντηση είναι ότι μεταλλάχθηκε ο ιός. Κολοκύθια με τη ρίγανη. Ωραία, μεταλλάχθηκε ο ιός. Ωραία, τα κολοκύθια. Το θέμα είναι ότι δείτε και την ολόκληρη την εικόνα. Δείτε την καινούργια τη διαφήμιση που κάνουν στην υγειά τους δύο οικογένειες που τρώνε μεσημεριανό ή δείπνο και ανάμεσα τους υπάρχει φράχτης. Δείτε στην ίδια τη διαφήμιση πώς ξεκινάει. Δεν χρειάζεται να ξαναγυρίσουμε στην κανονικότητα αφού τα καταφέραμε. Έτσι καλά είμαστε, ναι. Να μην έχουμε επαφή με τον άλλον. Ναι, ναι. Δείτε στις ειδήσεις στο Euronews και τα λοιπά που ετοιμάζουν να βάλουν ρομπότ αντί μαγείρων και bartender και τα λοιπά. Θα μας πάρουν τις δουλειές. Λοιπόν, όχι, δεν θα πάρουμε λέει τις δουλειές, απλώς λέει θα διευκολύνουμε. Θα έχουμε λέει καλύτερη εξυπηρέτηση. Δηλαδή είναι σκοπός μας να χάσουν οι άνθρωποι τη δουλειά. Ναι, ναι. Υπάρχει ένα σχέδιο για την απομόνωση των ανθρώπων. Πάρτε παράδειγμα τα λεωφορεία. Μπαίνουμε μέσα και ένας κοιτάζει τον άλλο με μισό μάτι. Ναι, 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 ναι. Ένας να μην φοράει μάσκα θα πέσω να το φάνει. Ναι. Θα μου πεις εσύ φοράς μάσκα. Εγώ φοράω μάσκα. Για το μη φας το που πιστεύω, που εγώ για πιστεύω ότι δεν υπάρχει φοράς. Κίνδυνος. Αλλά γιατί φοράω. Πρώτον γιατί δεν έχω χρήματα για πρόστιμο. Έτσι. Για πρόστιμο. Και δεύτερον σέβομαι το φόβο του αλουνού ότι μπορεί να κολλήσει. Ναι, ναι, σωστό. Γι' αυτό το λόγο τη φοράω. Όχι επειδή φοβάμαι εγώ προσωπικά για τον εαυτό μου. Κάποια site, ρε παιδί μου, τώρα χτες σε ένα site το οποίο είναι γνωστό, ρε παιδί μου, για ειδησογραφικό site. Και είχε τίτλο πάνω-πάνω 49 νέα κρούσματα στην Κίνα. Ναι, ναι, ναι. Φίλε, δηλαδή 49, τόσα πολλά. Μα εδώ μέσα στην εκπομπή σας, μέσα σε 5 λεπτά, ένας εσείς και ένας εγώ είπαμε ότι δεν ξέρω ούτε έναν να έχει κολλήσει από κορονοϊό. Αυτό το έκανα, σου λέω. Οι ίδιοι τους είπαν ότι θανάτους των υπέργυρων και τα λοιπά που έτσι κι αλλιώς ήταν, είχαν άσθημα, είχαν καρδιά και τα λοιπά, τα φορτώσανε στον κορονοϊό. Οι ίδιοι τους το είπαν. Και εν κατακλείδη για να μην κρατάω το τηλέφωνο. Ναι. Μπείτε στο YouTube ή στο Google, δεν θυμάμαι, και πατήστε Dr. Μαϊκόβιτς να δείτε τη συνέντευξή της. Καρδιολόγος, νομίζω. Όχι, όχι, είναι μια από την, στην Αμερική. Ναι. Λοιπόν, αυτήν την είχαν αποκλείσει μέχρι περιορισμό στο σπίτι, φυλακή κτλ. Επειδή μίλησε. Ναι. Και δείτε και μετά δείχνει αυτούς οι οποίοι υποστηρίζανε αυτά που λέμε όλοι. Ναι. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα λοιπά. Τέλος πάντων, η ιστορία θα μας δικαιώσει. Μου θύμισε τον κύριο Σκόδρα. Ωραία φίλε, να είσαι καλά. Δείτε, είναι οι ίδιες οι φάτσες.
Να είσαι καλά. Αυτές οι μελιστάλαχτες, επιμελώσα τη μέλητη με τα γυαλάκια. Ναι. Που μπαίνουν πιο εύκολα στο σπίτι του άλλου. Α, μπράβο. Ναι. Και γίνονται αποδεκτοί. Και από ό,τι άκουσα, τον ετοιμάζουν πάλι να το βγάλουν στο γυαλί. Μάλιστα. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, αυτά. Γεια σου, φίλε μου. Γεια σου. Πάμε να κάνουμε ένα ολιγόλεπτο διαλυματάκι. Ναι, πήγαμε να κάνουμε ένα σύντομο. Γιατί χτυπάνε και οι πόρτες. Τα κοινόχρηστα πρέπει να είναι. Ναι, ερχόμαστε. Ερχόμαστε μισό λεπτό. Ερχόμαστε. Τι έγινε, γιατί πέσαμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Αθλητικός Λίμπερο 107,4. Είμαστε ένα τεταρτάκι πριν από τις 10. Πρέπει να έπεσε το FM. Οπότε μας ακούτε από το ίντερνετ. Ας μας πει κάποιος μας ακούει από FM, αν είμαστε ακόμα. Κύριε συνάδελφε, θα έρθείτε. Άντε. Λοιπόν, ένα τεταρτάκι ακόμη. Καλείτε 23 10 87 888. Όσοι θέλετε, έχετε ακόμη λίγο χρόνο. FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54222. Ό,τι θέλετε να σχολιάσετε. Θα πούμε και για ζωδιάκια, θα πούμε και για ανέκδοτα. Κλείνουμε και με τα θεματάκια μας σιγά σιγά εδώ πέρα. Μιλήσαμε και για αθλητικά, μιλήσαμε και για Μαουρίσιο. Παίρνει λέει Quinton Decozio Ares. Για να το δούμε αυτό. Μηχανή. Μάλιστα. Λοιπόν, θα τον δούμε. Θα τα ακούσετε βέβαια και στο All About Aris το απόγευμα. Τα περισσότερα του Άρη. Πάμε λίγο να δούμε τα ζώδια, έτσι, μιας και έχουμε χρόνο πριν έρθει ο κύριος συνάδελφος εδώ πέρα. Πάμε να πούμε το Σκορπιό, έτσι να φεύγει, για να ακούσει και ο άλλος το ζώδιό του. Με το σημερινό τετράγωνο Άρη και Δία, έχεις αρκετή νευρικότητα και δεν ξέρεις πώς να προλάβεις όλες τις υποχρεώσεις, αγαπητέ Σκορπιέ. Τις τελευταίες ημέρες ίσως άφησες πολλές εκκρεμότητες και η σημερινή μέρα θα σε αναγκάσει να τις τακτοποιήσεις όλες τώρα. Γιατί αλλιώς θα είναι αργά. Επιπλέον θα τύχουν και κάποιες έξτρα υποχρεώσεις που πρέπει να διευθετήσεις, αλλά προσοχή. Μπορεί ο χρόνος να είναι λίγος, μην ξεχνάς όμως, όποιος βιάζεται, σκοντάφτει. Μάλλον δεν σου μένει χρόνος για ερωτικά ζητήματα σήμερα, αλλά αν καταφέρεις να ξεκλείσεις έστω και ελάχιστο, τα πράγματα θα είναι αρκετά θετικά. Ήρεμη, ερωτική. Α, ναι, το άκουγες που ήσουν έξω και έκανες καφενείο. Για Σκορπιό. Σκορπιό. Α, ξέρω εγώ. Άμα θέλεις. Άμα ερχόσουνα. Για πες, για σκορπιό. Λοιπόν, αφού έπιασα κουβέντα με τη σειρή. Το είδα εγώ και το δεύτερο το τσιγάρο εκεί πέρα που βγήκε. Όχι, λέω. Όχι, δεν έβγαλα δεύτερο. Λοιπόν, ας πούμε ότι τον είπα το σκορπιό. Πάμε στα. Όχι, δεν είπα για να τον ακούσεις. Λοιπόν, φίλοι ηχθεί, θα νιώσεις ότι απειλούνται τα κεκτημένα σου. Προστάτεψε τα υλικά αγαθά σου από βλάβες, κλοπές ή λάθος χειρισμούς από μέρους σου. Ίσως νιώσεις σήμερα ανασφάλεια και ανησυχία όσον αφορά τη σταθερότητα και τις γερές βάσεις που θεωρούσες πως έχεις. Και την αντιμετώπιση σου σε σημαντικές διαπροσωπικές σχέσεις αλλά και σπουδαίους τομείς της ζωής σου. Μην ολιγαρκείς και συγκρατημένος στον έρωτα. Απέφυγε οποιαδήποτε πεισματική συμπεριφορά σε ερωτικές επικοινωνίες. Απέφυγε τους αργούς ρυθμούς στον εργασιακό τομέα, γιατί μετά θα τρέχεις και δεν θα φτάνεις. Αναμένονται αρκετές οικονομικές δυσκολίες σήμερα, αλλά έχεις εναλλακτικές λύσεις. Αυτά. Ναι. Ωραία. Έχεις και ανέκδοτα. Έχω, γιατί. Χρονικά λέω. Όχι, πες. Όχι, πες, θέλω πες, να πεις πρώτα ανέκδοτα, ναι, και να μου αφήσεις ένα τρίλεπτο, τετράλεπτο στο τέλος, ναι, να πούμε κάτι σοβαρό. Πες το σοβαρό, κλείσιμο. Πες το σοβαρό, δεν πειράζει. Και μετά το σοβαρό να πούμε ανέκδοτα. Ναι, πες το σοβαρό, να μην κλείσουμε με κλάμα. Ωραία, δύο σοβαρά έχω να πω. Ωραία. Το ένα εντάχει να πούμε ότι εκλάπη μηχανή. Κάτσε να δω τι μηχανή είναι. Πώς λέγεται. Africa Twin. Από το κέντρο της Θεσσαλονίκης η πινακίδα είναι Ήτα Ηλίας Μανώλης Ηλίας, έτσι, ΙΜΗ 77. Κλάπηκε χτες το απόγευμα. Επαναλαμβάνω, Ήτα ΜΗ Ήτα 77, Africa Twin, χρώμα έτσι πράσινο με κίτρινο, αυτό το περίεργο. Όποιος δει κάτι στο δρόμο ή ό,τι πέσει στην αντίληψή του, να επικοινωνήσει εδώ και θα του φέρω εγώ σε επαφή, αν χρειαστεί. Από το κέντρο? Ναι, από το κέντρο, ναι. Πάω τώρα στο πιο σοβαρό. Ωραία. Χτες, προχτές μάλλον διάβασα μια είδηση, τη διαβάσαμε όλοι πιστεύω, και άλλη μια είδηση παρόμοια, και μιλάω για το ατύχημα στον Περιφερειακό. Ναι. Ένα παλικάρι 21 χρονών έχασε τη ζωή του, άλλο ένα παλικάρι.
Και εκεί που ήμουν φορτισμένος λίγο μέσα στην ημέρα με όλο αυτό το θέμα, γιατί έκανα εικόνα, ρε παιδί μου, φίλους μου, και ένιωσα λίγο περίεργα. Σέρφαρα εκείνη την ώρα στο διαδίκτυο και βλέπω ακριβώς εκείνη την ώρα, δηλαδή λες και διαβάζει το ίντερνετ και τη σκέψη μας, βγαίνει λοιπόν μια ανακοίνωση, μια επιστολή, ένα μήνυμα τώρα, μια ανάρτηση ενός εργαζόμενου στο Παπα-Νικολάου, στο νοσοκομείο, στο οποίο μεταφέρθηκε ο άτυχος νέος. Και θέλω να διαβάσω την ανακοίνωσή του. Και μετά να κάνω και ένα σχολιάκι πολύ μικρό. Αν και με καλύπτει 99,9%, δηλαδή είναι σαν να τα έγραψα εγώ χωρίς να δουλεύω στο Παπα-Νικολάου. Λοιπόν, λέει ο φίλος, ο οποίος είναι ο Βαγγέλης Χριστοφορίδης, εργαζόμενος στο Παπα-Νικολάου. Μόλις γύρισα από την εφημερία του Παπα-Νικολάου ξημερώματα και νιώθω την ανάγκη να γράψω κάτι όχι για τον κορονοϊό, αλλά για τον περιφερειακό της Θεσσαλονίκης. Μας έφεραν τα ξημερώματα ένα 20χρονο παιδί από Τροχαίο. Με το αυτοκίνητο που οδηγούσε είχε δυστύχημα από ανατολικά προς δυτικά, 500 μέτρα μετά το τούνελ. Όλο το ιατρικό προσωπικό έπεσε από πάνω του για να το σώσει, αλλά δεν τα κατάφερε. Εδώ τώρα προσέξτε και προσπαθήστε να μπείτε λίγο στη θέση. Οι σκηνές που ακολούθησαν από τη μάνα, τα αδέρφια και τους συνομιλίκους του άτυχου νεαρού δεν περιγράφονται. Η ερώτησή μου και η αγανάκτησή μου είναι η εξής. Πόσους ανθρώπους έχει φάει αυτός ο δρόμος? Πόσες τρανταχτές κακοτεχνίες υπάρχουν με αποτέλεσμα τα θανατηφόρα τροχαία? Τόσα μα τόσα χρόνια δεν κατάφερε. Εδώ τώρα αυτό σκέφτηκα και λέω, ρε φίλε, πώς το έγραψε αυτός, ενώ ήθελα εγώ να το γράψω και το σκεφτόμουν όλη τη μέρα. Τόσα μα τόσα χρόνια δεν κατάφερε ο πληθυσμός της πόλης να κάνει μια διαμαρτυρία για να ταρακουνήσει όλους μας και όλους τους υπευθύνους, ώστε να αναγκαστούν να διορθώσουν την όλη κατάσταση. Παρένθεση βάζω εγώ. Κλείνει η Παπάφη για να ασφαλτοστρωθεί. Κλείνει η Βασίλης Όλγας. Κλείνει... Γιατί δεν κλείνει ποτέ ο περιφερειακός για να γίνουν όχι οι αλλαγές στο στιθέο ή να κουρευτούν οι θάμνοι, να διορθωθούν οι κακοτεχνίες? Ναι, μεν η ταχύτητα είναι αυτή που σκοτώνει τις περισσότερες φορές, αλλά η ίδια η ταχύτητα αυτή, η λάθος ταχύτητα, εγώ λέω σε συνδυασμό με τις κακοτεχνίες φέρνει αυτά τα αποτελέσματα. Τα τελευταία 20 χρόνια έχουν σκοτωθεί, αν όχι χιλιάδες, εκατοντάδες άνθρωποι στον περιφερειακό. Επαναλαμβάνω, ο πληθυσμός λέει της πόλης δεν έχει κάνει μια διαμαρτυρία. Δηλαδή, το σκεφτόμουν πριν το διαβάσω, ότι γιατί, ρε φίλε, μια μέρα δεν μαζευόμαστε 50-100 γελοί, γραφικοί, ηλίθιοι, 5.000 να πάμε να κλείσουμε την είσοδο του περιφερειακού. Με καφεδάκι, ξέρω εγώ, εκεί μουσικές και τέτοια, και να πούμε: όχι, κύριοι, δεν ανοίγουμε. Αν δεν πάρετε μια απόφαση ότι τον επόμενο μήνα θα γίνουν έργα στον περιφερειακό για να διορθώνουν κακοτεχνίες. Γιατί δεν το κάνουμε αυτό? Γιατί είμαστε τόσο γελοί από όλοι? Γιατί είμαστε τόσο ηλίθιοι άνθρωποι? Όχι μόνο στον περιφερειακό, και στην Αθήνα που έχει αντίστοιχους περιφερειακούς. Είναι έτσι άσχημα τα πράγματα. Όπου γίνεται αυτό. Εμείς νομίζουμε κάναμε τον περιφερειακό και έχουμε την Autobahn. Δεν είναι έτσι. Ναι, ρε φίλε, δεν έχουμε την πίστα του Μιτζέλου. Λοιπόν, και συνεχίζει ο φίλος εργαζόμενος. Αν μας πειράξουν την ομάδα μας, βγαίνουμε στους δρόμους και χαλάμε τον κόσμο. Θέλουμε με το νου μας να θεωρούμαστε Ευρωπαίοι πολίτες, αλλά μόνο με το νου μας. Ούτε Ευρωπαίοι ούτε πολίτες ενεργοί μας αξίζει να θεωρούμαστε. Ραντεβού στους δρόμους την επόμενη φορά που θα αδικήσουν την ομάδα μας και θα θυχτούμε. Για τη μάνα του παιδιού αυτό το καλοκαιρινό ξημέρωμα θα είναι το τελευταίο. Δεν θα ξαναξημερώσει την ψυχούλα της ξανά. Εμείς οι υπόλοιποι θα συνεχίσουμε σαν να μην συνέβη τίποτα. Αυτό το τίποτα πόσο με τρομάζει. Καλό παράδοση στο παιδί μας, σε εισαγωγικά το μας, γιατί ολονών ήταν, γιατί όλα τα παιδιά του κόσμου είναι και δικά μας παιδιά. Βαγγέλης Χριστοφορίδης, εργαζόμενος στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου. Πόσο απίστευτος είσαι, ρε Βαγγέλη. Πραγματικά, δηλαδή, μίλησε το χέρι μου εκείνη τώρα σαν να το έγραψα εγώ. Ακριβώς αυτά σκεφτόμουν για τις ομάδες μας, για εκείνο, για το άλλο. Αλλά για τον φίλο μας, τον συγγενή μας, τον ξάδερφό μας, τον κολλητό μας, τον γνωστό μας που σκοτώνεται κάθε μέρα στον περιφερειακό. Αύριο, τώρα, τι είναι, Τρίτη? Την Πέμπτη δεν το θυμόμαστε, ούτε ούτε εσύ. Την Πέμπτη θα λέμε για το Champions League. Εγώ να σου πω την αλήθεια, πρώτη φορά το ακούω και όντως συμφωνώ ότι είναι σαν να το έβγαλε κάποιος από την πίσω μέρος του μυαλού μου. Με αυτόν τον δρόμο τι θα γίνει? Μια διαμαρτυρία, ρε παιδιά. Μια απλή. Δεν λέω να παραλύσουμε την πόλη. Συμβολικά, ρε παιδί μου,
μία ώρα κλείσουμε του περιφερειακού, να έρθουν τα κανάλια εκεί να μιλήσουν πέντε συγγενείς, που είμαι εναντίον του να μιλάνε συγγενείς ανθρώπων που έχουν πεθάνει. Έτσι το θεωρώ πολύ, πολύ κακό. Αλλά για να πονέσει σε κάποιους, επιτέλους, να βγουν πέντε άνθρωποι να πούνε ότι ναι, το παιδί μου, εκείνος, ο Ξάρης, και άλλοι 100-200 που πρέπει να είμαστε πολύ παραπάνω, να κλείσουμε τον περιφερειακό για να γίνει κάτι. Κάτι, επιτέλους. Δηλαδή, έχω βαρεθεί. Πρέπει δηλαδή να σκοτωθεί ένας δικός μας άνθρωπος για να τσατιστούμε πιο πολύ από ό,τι τσατιζόμαστε τώρα. Αυτό το έλα, μωρέ, μακριά από τον κόλο μας και ό,τι να είναι. Ναι, μας φαίνεται μακρινό. Αυτό έτσι ήθελα να κλείσουμε, γιατί με πείραξε πάρα πολύ και επειδή όλοι οδηγάμε, είτε μηχανές είτε αυτοκίνητα, και πολλές φορές έχουμε πει δόξα τω Θεώ γυρνώντας στο σπίτι. Αυτό, γιατί το ξεχνάμε, αλλά το θυμόμαστε μόλις γίνει μια στραβή εκεί πέρα στον περιφερειακό. Λέμε, κάτσε τώρα, μην. Πάμε στο φίλο που περιμένει, γιατί το. Καλημέρα. Καλημέρα. Τρία πάλι το αστρολογό, Αντώνης είμαι. Καλώς, Αντώνη. Ναι, ναι. Πατάρια, δύο πράγματα κάντε μόνο σκέψη στο μυαλό σας για αυτό το πράγμα που μιλάμε. Το πρώτο είναι, είτε ότι είστε, δεν είστε Θεσσαλονικιός, είστε από τη Λαμία, ας πούμε, και έφτασα για διακοπές στην Καλκιδική. Στην Εθνική Οδό στρίβεται δεξιά για τον περιφερειακό. Πρώτη φορά θα πει στον περιφερειακό. Είναι Κυριακή πρωί, 7 η ώρα το πρωί. Ο περιφερειακός είναι άδειος για την ώρα. Ναι. Τι ταχύτητα θα αναπτύξετε σε έναν δρόμο με τις λωρίδες? Πίστεψέ με, μια ταχύτητα, επειδή οδηγάω μηχανή 25 χρόνια, η ταχύτητα που αναπτύσσω έχει σχέση πάντα με τον δρόμο. Δηλαδή μου έχει τύχει σε δρόμο. Δεν το ξέρεις τον δρόμο όμως. Όχι, πέρασε. Αλλά ξέρεις ότι είναι ένας δρόμος διεθνής, ότι είναι ένας δρόμος διεθνής ταχύτητας κυκλοφορίας. Ωραία. Δεν θα βάζει 120. Θα διατηρήσω αυτή την ταχύτητα που είχα και στην Εθνική. Αυτό ήθελα να σου πω. Άρα, έχει τύχει να πάω. 120 χιλιόμετρα στον περιφερειακό είναι θάνατος. Μπράβο, ναι, συμφωνώ. Η κακοτεχνία κρύβεται πίσω από την ένδειξη 90 χιλιόμετρα. Μπράβο. Ο εργολάβος που κατασκεύασε τον περιφερειακό κρύφτηκε πίσω από τα 90 χιλιόμετρα. Του λέει, αν πας κάτω από 90 χιλιόμετρα, δεν πρόκειται ποτέ να φύγεις από τον δρόμο. Είτε στις ανάποδες τροφές, είτε στις τροφές πουθενά. Με βροχή μπορείς να φύγεις και με 70. Πάνω από 90, με αυξηνόμενη όμως ταχύτητα. Δηλαδή είσαι στα 90 και το έχεις το πόδι στον κάτι και το πατάς, θα πας. Έχεις φύγει. Και δεύτερον, όσον αφορά τις κακοτεχνίες, πάλι τον περιφερειακό, εκεί είναι το δόντι στον περιφερειακό, ακριβώς μετά το τούνελ, πηγαίνοντας προδυτικά, για μια δεκαετία, κάθε χρόνο το καλοκαίρι το ξαναφύγει ο ίδιος εργολάβος, για να ξαναγίνει πάλι το ίδιο πράγμα. Πάλι. 3-4 μήνες μετά, πάλι δόντι. Ναι. Και δεν κάναμε τίποτα σαν κράτος. Ναι. Ο ίδιος εργολάβος αυτό είναι, φίλε. Ο ίδιος. Η κλίση του δρόμου μετά το τούνελ, εγώ θα σου πω, πηγαίνοντας ανατολικά, δηλαδή είσαι μέσα στο τούνελ και βγαίνεις από το τούνελ. Η κλίση του δρόμου, ιδίως όταν είσαι στην αριστερή λωρίδα, είναι απίστευτη. Δηλαδή, σε τραβάει ο δρόμος. Μας έβαλε σε αναμονή κατά λάθος με το αυτί του. Ωραίο, Ωραίο. Μιλάκι, ωραίο. Η κλίση είναι απίστευτη. Δηλαδή, σε τραβάει να βγεις έξω από το δρόμο. Πραγματικά, δηλαδή. Μας ακούς, Αντώνη? Ξαναπάρε, Αντώνη, αν θες να. Ναι, έχουμε ένα λεπτάκι ακόμα. Να ολοκληρώσεις για να κλείσουμε. Αυτό, ρε παιδιά, δηλαδή, συμφωνώ με αυτό που λέει ο Αντώνης για την ταχύτητα, αλλά αυτό που ήθελα να του πω και δεν πρόλαβα είναι ότι μου έχει τύχει σε δρόμο να είμαι με 120 και να με κρατάει ο δρόμος, να νιώθω να με κρατάει, και να είμαι με 100 σε άλλο δρόμο και να μην με κρατάει, ρε φίλε. Είναι καταρχήν η μεγαλύτερη κακοτεχνία στον περιφερειακό και γενικά στους δρόμους της Ελλάδας είναι το οδόστρωμα. Καλά, ναι. Είναι γελίο το οδόστρωμα. Εδώ είναι, στην Εθνική έχει λακκούβες. Όχι, δεν μιλάω μόνο για τις λακκούβες. Είναι γλιστερό. Δηλαδή, πατάς φρένο και δεν φρενάρεις. Δεν έχεις πρόσφυση. Δεν έχει εκείνο το ζαγρέρε, φίλε, που έχεις στο εξωτερικό ή σε καινούριους δρόμους που στην αρχή είναι καλή. Ναι, και μετά από ένα. Ναι, καλά, τελείως. Ναι. Δεν έχει εκείνο το ζαγρέ που σε κρατάει, ρε φίλε. Βεντουζώνει το λάστιχο. Έχει εκείνο το γυαλί, το βουτυρένιο. Που φαντάσου τώρα στον περιφερειακό με κακή κλίση να έχει ψιλοβρέξει. Τι να σε κρατήσει αυτό. Εδώ το ήδη φοβάσαι άμα πας στον περιφερειακό. Αυτό. Τέλος πάντων. Αυτά. Μήπως μπορείτε να με πληρώσετε, γιατί πρέπει να κλείσω ταμείο. Εμείς τη φωνάξαμε. Εμείς τη φωνάξαμε. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν. Ήταν το Φρέντο Κωνσταντίνο. Με Κωνσταντίνο Τσιψιό. Και Κωνσταντίνο Παπαδομουλάκη. Θα τα πούμε αύριο στις 7 η ώρα το πρωί. Εσείς μένετε στον αθλητικό Λίμπερο 107,4. Ακολουθεί ο τεράστιος, ο σοφός του Λίμπερο, αγαπημένος μας. Ένας απλός παρατηρητής, ο Γιώργος ο Συρίγος.
μαζί με όλη την παρέα του μέχρι τις 12 να σας κρατήσουν συντροφιά και εννοείται όλο το πρόγραμμα, το ανανεωμένο, το ναι. διαφορετικό λόγω αδειών τον Αύγουστο εδώ στο Αθλητικό Λίμπερο. Τα λέμε αύριο. Γεια σας.